Ξυπνήσατε. Ξυπνήσατε. Ξυπνήστε όλοι τώρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα τσάτ, κοιμάστε. Για ξυπνήστε. Για ξυπνήστε κυρίες και κύριοι. 7 streams streak για την Όλγα και τον Κωστή. Καλησπέρα, καλησπέρα. Για να πάρω παρουσίες. 69 στο chat. Για να πάρω παρουσίες. Πώς είσαι Mysta μου? Καλά είμαι Όλγα μου, εσύ πώς είσαι? Παρουσίες. Κάτσε να χαμηλώσω μουσική. Σας παρακαλώ, έχω 8. Τι 8 έχεις? Καλησπέρα. Όπα, νάτος. Ο Pistol the Greek, καλώς ήρθες. Έκανε thumbs up. Γεια σου ρε, Captain. 8 day streak. 8 day streak ο Στράτος. Ωραία, φίλοι, τους σκίζεις όλους, ρε. Λοιπόν, όπα, ποιος είναι ο Καβλιάρης, κύριε μου? Γεια σας. Ήρθα σήμερα να το παίξω ιστορία σήμερα. Σήμερα το παίζω ιστορία. Σήμερα το παίζω ιστορία. Έτσι, είπα να σκάσω έτσι στο stream. Μόλις έκανα μπάνιο, έτσι, είπα να σκάσω έτσι ιστορία. Τι καβλάκι μεταξύ είναι αυτό? Γεια σου ρε, Dark Legend, πού είσαι ρε? Ωραίο γυαλί και μαλλί. Ευχαριστώ, Τάσο μου, να είσαι καλά, ψυχούλα μου. Λοιπόν, Bill Delic, καλησπέρα. Λοιπόν, πτώμα με πυρετό, αλλά αντέχουμε. Τι λες, περαστικά ρε? Λοιπόν, αριθμό 1 στο chat, δεν να χαιρετήσω. Αριθμό 1, σας έχασα πάλι. Αριθμό 1 στο chat να χαιρετήσω. Πάμε γάμο την πατρά. Ολγάκη, Κωστής, Dark Legend, Χελονοτζίνη, Mike 420. Το Mike το 420 τι είναι ρε μαλάκα? Το στρατιωτικό νοσοκομείο ρε μαλάκα? Τι να το δουλεύεις? Τάσος, Στράτος, ο Pistol the Greek. Γεια σου ψοχομπροκολόκο, first time chatter και όλες καροστείτε στην παρέα μας. Welcome. Τι κάνετε ψυχούλες μου, πώς είστε? Θέλω να μου πείτε πώς είστε, πώς περάσατε αυτό το Σάββατό σας και είστε έτοιμοι για μια βραδιά γεμάτη εκπλήξεις και γεμάτη συγκινήσεις θα έλεγα. Συγκινήσεις θα έλεγα κύριοι. Και κυρίες, φυσικά και κυρίες, εννοείται. Βρήκα πρώτα οι κυρίες. Σάκουρα, καλησπέρα. Welcome. Miss All Sunday. Πού σε κοριτσάρα, καιρό μου έχω να σε δω. Welcome. Πού είναι ο Μπάμπης? Ποιος είναι ο Μπάμπης? Who is Μπάμπης? Oh my god, Σίντερο. Τι έχασα χθες γιατί πήρε μάτι μου τραγουδάκια Disney. Ναι. Κάναμε χθες, μας έπιασε νοσταλγία και βλέπαμε, πώς το λένε, τραγούδια Disney. Hello κόσμε, φεύγω σε μισή ώρα, μπήκα για λίγο να κάνω. Γεια σου Φράνκο, καλώς ήρθες μπρο μου. Welcome κι εσύ. Welcome Φρανκούλη, ευχαριστώ που πέρασες. Mysta stream, περνάμε καλά. Γεια σου ρε Τάσα ρε, τι έχασα χθες? Λοιπόν, μπορείς να δεις το stream στο τέτοιο, στο YouTube. Όχι στο YouTube, στο Twitch. Όχι, δεν μπορείς να δεις το stream, γιατί είναι copyright. Είμαι δουλειά και έβαλα το stream. Έλα ρε, τι δουλειά κάνεις, πού είσαι? Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη, να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Το εκτιμώ πάρα πολύ, ευχαριστώ. Τι θέλω να πω. Κάτσε λίγο να βάλω ακουστικά. Βοηθός φαρμακείου. Στο φαρμακείο είσαι και βλέπεις το stream. Αλάνης ρε, αλάνης. Βοηθός φαρμακείου πού, Θεσσαλονίκη, Αθήνα? Αυτά τα copyright μας έφαγαν. Τι να κάνουμε. Και εμένα με έχει πιάσει νοσταλγία και ξεκίνησαν οι ταινίες. Ήδη είδα Αλαντίν και σήμερα μάλλον Βασιλιά των Λιταριών αναρέξω. Ιωάννινα, nice. Η Γιάννενα ήμουνα, νομίζω είχα πάει ένα φεγγάρι φαντάρος για μερικές μέρες. Κάμια εβδομάδα ήμουνα. Πριν πολλά χρόνια. Στα Γιάννενα. Σήμερα δεν είμαι ο Mysta. Σήμερα είμαι ένας μυστήριος τύπος σήμερα. Έχω όρεξη να το παίξω ιστορία σήμερα. Έτσι. Σήμερα είμαι ένας μυστήριος τύπος. Είμαι κάποιος. Κάποτε. Πρώτη φορά είμαι εδώ στην παρέα σας. Παναγιώτης, καλώς ήρθες στην παρέα μας. Έτσι, welcome. Από πού είσαι, τι κάνεις, πώς είσαι και τι games σου αρέσουνε. Μυστήριος τύπος. Μ' αρέσεις ο Pistol, μ' αρέσεις. 7 στα 7. Ο Mike ετοιμάζει να κάνει το comeback. Ετοιμάζει να κάνει το μεγαλύτερο streak στην ιστορία του καναλιού. Ετοιμάζει να γίνει ένας χαμός εδώ πέρα. Όχι, σήμερα είναι αντίδημος εαυτός του Mysta. Σήμερα είμαι ο μυστήριος. Χελονοτζίνης. 7 και ο Χελονοτζίνης. Τι γίνεται ρε μαλάξι, όλοι εφτάρια σήμερα. Όλοι εφτάρια βαράτε. Εσύ, ο Χελονοτζίνης, ο Mike, ο Στράτος και η Όλγα εφτάρια σήμερα. Όχι, ο Στράτος 8 έχει, συγγνώμη. Ο Στράτος σας κατουράει λίγο. Λίγο έτσι ελαφρώς και τις.
Από Αθήνα είμαι, αλλά κατάγομαι από τα Γιάννενα. Σας έχω βρει το βίντεο review στο YouTube. Ποιο βίντεο review, ψυχόλα μου? Εγώ σου βάζω 10 με το όνομα. Αριγκάτο Σάκουρα, αριγκάτο. Γουστάρις Λουκ. Στράτος 1v1. Όπα. Ο Μάικ έριξε το γάντι. Στράτο, ο Μάικ σου ρίξε το γάντι, μπρο. Καλησπέρα, Μιστάρα. Γεια σου, ρε Σπύρο. Καλώς ήρθες, Μπρογολοκό. Αφού με μηδένισε το Twitch όταν φτάσαμε 10 χωρίς λόγο. Αχ, άτιμο Twitch. Αχ. Ο Σότος, είμαι από Κρήτη 23 χρονών, αλλά κατοικώ στην Αθήνα. Γεια σου, ρε Κρητάρα. Εν τω μεταξύ έχουμε πάρα πολλά άτομα από Κρήτη εδώ. Μπράβο, ρε Σότο. Καλώς ήρθες. First time chat ο Σότος. Καλώς ήρθες, ψυχούλα μου. Welcome. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την στήριξη και στο Σωτήρι μας εδώ πέρα και στο γλυκούλι μας εδώ πέρα τον Παναγιώτη. Welcome, guys. Που μιλήσατε κάτι γραφικό με εξεραστές, να θυμάμαι. Ωραία, τέλεια. Μπορείς να μου μιλάς στον ελληνικό, Παναγιώτη μου. Μιστάρα, καλησπέρα. Σήμερα, μετά από 56 ώρες, τερμάτισα το Lies of P και ποιο ήταν το πρώτο Souls game που έπαιξα. Ο ορισμός του όσο με πληγώνεις, τόσο με πορώνεις, η κατηγορία αυτή. Δημήτρη, χαίρομαι πάρα πολύ. Παιχνιδάρα, πρέπει να το τερματίσω κι εγώ, φίλο, οπωσδήποτε. Μπράβο, χαίρομαι πάρα πολύ. Και τώρα πιάσε Elden Ring. Άγγελος JR, ποιο mic έχεις? Έχω το Shure SM7B. Εύκολο έμπλεξες με στρατιωτικό. Όπα. Ναι, ο Στράτος εντωμεταξύ είναι στρατιωτικός, μπρο. Δεν είσαι δύσκολα, να ξέρεις. Περιμένω να σε ξαναδώ Gameathlon. Ήσουν ένα Gameathlon. Έλα, ρε ψυχούλα. Ιούνιο Gameathlon, σε θέλω εκεί. Έτσι, κανονίστε. Ελάτε να βγούμε φωτογραφίες να τα πούμε. Αν ψάχνετε γαμάτο account στο Instagram να ακολουθήσετε το Mysta. Άρε, Σάκουρα, μπράβο ψυχούλα μου, έτσι. Κάντε, παιδιά, ακολουθήστε στο Instagram. Ισχύει. Ακολουθήστε Instagram για instant updates και μπείτε και Discord. Αύριο στο Discord θα δούμε ταινία μετά το stream, το Final Fantasy Advent Children. Όποιος γουστάρει να έρθει να μπει αύριο μετά το stream το βράδυ. Evans, πού είσαι ρε Evans Tube? Πού είσαι ρε Μπρογολόκο? Πού είσαι ρε Λόκο? Πού είσαι ρε Λόκο Φλόκο? Εντάξει, φτάνει. Παντού ακολουθάμε Mysta. Γεια σου ρε Τάσε. Μπράβο ρε Τάσε. Είσαι ψυχούλα ρε φίλε. Εκεί θα είμαι Μιστάρα. Hello, Σταυρίνα, πού είσαι? Εκεί θα είμαι Μιστάρα, δεν το χάνω αρκεί να μην κοιμηθώ συνήθως. Ωραίος. Εντάξει, δεν πειράζει. Και να κοιμηθείς δεν πειράζει. Το γυαλί τι φάση? Δεν σ' αρέσει? Μισό λεπτό, παιδιά, να μπω στο τέτοιο. Να μπω στο Discord. Τώρα μπήκα Discord. Κάτσε λίγο. Τι έγινε? Ναι. Εγώ αυτή τη στιγμή... Γαμάει το γυαλί, τι εννοείς? Δεν σας αρέσει το γυαλί? Εμένα μου αρέσει το γυαλί. Ρε μαλάκες, πού είναι αυτό που αφήνετε τα links? Reaction, άτο. Rise of the Ronin, The Fight BTS. Ωραία, θα το δούμε αυτό. Rated M for mature. Όπα, ήσυχα. Σταυρίνα, τι έκανες? 7 stream streak. Πάμε ρε Σταυρίνα. 7 stream streak. Μπράβο ρε Σταυρίνα. Mandalorian Shooter. Και αυτό ωραίο. Όπα. Όλοι 7. Να είναι όλοι 7 stream. Μάλλον το Twitch είναι χαλασμένο, bro. Το Twitch είναι χαλασμένο.
Ωραίο δαχτυλίδι. Σ' αρέσει? Κάτσε να βγάλω το γυαλί γιατί δεν βλέπω. Ωχ, μαλάκα μέρα έγινε. Ωρε φίλε, πολύ φωτεινά είναι όλα τώρα. Discord. Λοιπόν, τα άνοιξα. Τώρα μπήκα Discord. Δεν μπήκα καθόλου όλη μέρα. Cosplay Challenge. Α, θέλετε Cosplay Challenge. Πόσο πήγε το Cosplay Challenge? 30% μαζέψετε ρε σκυλιά. Μου φαίνεται την άλλη εβδομάδα θα φτάσετε, από ό,τι βλέπω. Άμα κάνω... Βασικά έχω αύριο stream. Φτάνετε, δεν φτάνετε. Χελονοτζίνη 6.000, what the fuck. Λίγο πάει, θα το σπάσουμε, γάμο. Λέω να περιμένω να review του Dragon's Dogma, μην πατήσουμε με pre-order. Πάντα λέω ποτέ μην κάνεις pre-order. Ο μόνος λόγος να κάνεις pre-order άμα είσαι streamer και θες να κάνεις review ή να κάνεις stream. Αλλιώς δεν έχει λόγο να... Ξέρεις, δεν υπάρχει λόγος να κάνεις pre-order, γιατί είναι τέτοιο. Τζάμπα λεφτά. Γιατί άμα βγει κακό, μία στο εκατομμύριο. Είδες τι έγινε με το Cyberpunk, έτσι. Πόσα λεφτά θα χάσεις? Δεν είναι κρίμα. Παιδιά, έχουμε ωραία βιντεάκια σήμερα να δούμε. Έχουμε πολύ ωραία βιντεάκια να δούμε σήμερα. Τι είπα στο μαλλί μου σήμερα? Μαρία, πούσε ρε! Μ' αρέσει να παίζω τα games στην πρεμιέρα. Το καταλαβαίνω αυτό, το καταλαβαίνω. Να παίζεις τα games στην πρεμιέρα όταν παίζουν όλοι είναι λίγο exciting in αυτή η φάση, ρε. Μιστάρα μου, γεια σου, τι κάνεις? Πούσε ρε ελπίδα. Παιδιά, χθες το βράδυ κάναμε μια νοσταλγία με τα Disney. Μετά καθόμουν να άκουγα Disney τραγούδια, ρε, μέχρι να πάρω ύπνος το βράδυ. Περιμένω και το countdown. Α, εσύ είσαι εντελώς τρελός. Εγώ είχα κάνει pre-order το Hogwarts Legacy, μη ρωτάω. Καλό game, by the way. Εντάξει, ωραίο. Πολύ καλό το Hogwarts Legacy, είναι ωραίο. Σαββατόδωρο, πίτα σουβλάκι και Mysta. Ο Τάσος κάθε stream πίτα σουβλάκι τρώει. Δεν βρε προκολόγκο. Τι κάνετε ψυχούλες μου, πώς είστε? Την κάρτα γραφικών μπορείτε να προτείνετε μέχρι 200 ευρώ. Βαρένα μητρική αλφα socket και χρήση. Αδερφέ, bottleneck calculator. Παναγιώτη, ψάξε και το βρεις. Εγώ έχω τα μακαρόνια από χθες, τα μπρόκολα. Πώς είσαι Mysta μας? Είμαι καλά. I will be okay. Εσύ πώς είσαι κουτσουρού σήμερα? Εγώ έχω κάνει pre-order το Hogwarts Legacy. Εντάξει, το Hogwarts Legacy νομίζω όλοι το κάναν pre-order, έτσι. Εγώ έφαγα τούρτα σήμερα γιατί είχα γενέθλια ο πατέρας μου. Να το χαίρεσαι! Καλά, ήρεμα. Αυτό είναι σημαντικό. Η ηρεμία είναι το πιο όμορφο. Η ηρεμία. Χαίρομαι που τουλάχιστον είσαι ήρεμη. Εσύ. Εγώ έφαγα τούρτα σήμερα. Όσα έχω κάνει pre-order έχουν βγει γαμάρα games. Εντάξει, περίπου ξέρεις. Τρία stream streaky κουτσουρού και 350 τέτοια. Μαζεύεις λεφτά για να το βάλεις στο cosplay. Να το χαίρεσαι, baby. Ιουσάνοφ έχει δίκιο. Στράτο, μην τη τσιγκλάς την ελπίδα. Hogwarts Legacy, το μόνο game που έχω κάνει pre-order και το καταυχαριστώ. Κοίταξε, κάποια games περίπου περιμένεις τι θα είναι, γιατί τα ξέρεις ότι θα είναι good games, ξέρω εγώ. Σήμερα είναι γενέθλια του voice actor, του Eren, του Mysta. Ο Ιουσάνοφ όντως έχει δίκιο. Έχει δίκιο. Στράτο, φάει καμία τούρτα και εσύ μπάρει. Εγώ δεν ξέρω, έκανα μπανάκι, παιδιά, το μαλλί μου μυρίζει υπέροχα. Αυτό το όταν λούζεις το μαλλί και μυρίζει τόσο υπέροχα δεν είναι γαμάτο. Ένας λόγος που μου αρέσει να έχω μακρύ μαλλί είναι να το μυρίζει έτσι. Ή όταν τέτοιο, ή όταν έχεις κοπέλα και ξαπλώνει πάνω και μυρίζει το μαλλί της. Ξέρεις, ο creepy dude σνιφάρει το μαλλί. Και εγώ πριν έκανα, τυχαίο. Mysta και Ιουσάνοφ, τρομερό δίδυμο. Ευχαριστούμε. Ψυχούλα. Εσύ είσαι ψυχούλα, Σταυρίνα. Εσύ είσαι ψυχούλα. Δες καλτσάρα. Βασικά, πώς το κάνετε οι κοπέλες? Δες καλτσάρα. One Piece. Ναι! Πώς κάνει ο Σάκης? Γάμπα.
Εντάξει, θέλω ακόμα, αλλά είναι τεράστια τουλάχιστον. Η γάμπα μου είναι τεράστια τουλάχιστον. Θέλουμε να. Θέλω να σε κουρέψουν. Ποιος θέλει να με κουρέψει? Γάμω την πατρά. Με γεια, δεν είναι καινούριες, ρε. Φέρνω τα ψαλίδια. Γιατί θες να με κουρέψεις? Mysta the Pirate Man, εγώ είμαι. That's me, baby. That's me. Άντε πάλι γάμο τη Σπάρτη. Τι έγινε πάλι? Τι έγινε πάλι? Μ' αρέσει. Γάμο τη Σπάρτη καλύτερα. Ευχαριστώ την παρέα. Πολλά στο stream. Γεια σου, Φράγκο. Ευχαριστούμε εμείς για την παρέα. Θέλω να σε κουρέψουν. Δεν ξέρω τι φαγώθηκα να με κουρέψουν. Τι ωραίο το μαλλί, ρε μαλάκες. Γιατί θέλετε να με κουρέψετε, δείτε. Τι ωραίο που είναι. Δείτε πόσο λαμπυρίζει. Και πόσο fucking thick είναι, ρε. Δες και πόσο thick είναι, ρε. Είναι thick as fuck. Είναι hot as fuck. Ποιος θέλει να κουρέψει δεν είναι hot as fuck. Ξεκάθαρα, όποιος θέλει να με κουρέψει δεν είναι hot as fuck. Καταπληκτικό αθώο κούρεμα. Καταπληκτικό. Ωραία για κούρεμα. Fuck. Μαρία, με μισείς νομίζω κατά βάθος. Thick. Έτσι, σταυρίνα αυτό. Thick as fuck. Thick boy. A big boy. I want a big boy. Τα δαχτυλίδια από Dark Souls είναι. Το κατάλαβες. Λοιπόν, δαχτυλίδι Dark Souls. Αυτό είναι του Havel το δαχτυλίδι. Αυτό είναι το Blood Ring. Το δαχτυλίδι που κάνει τέτοιο blood lost, ξέρεις, resistant. Αυτό εδώ πέρα και αυτό είναι από το Dark Souls. Απλά δεν θυμάμαι ποιο δαχτυλίδι ακριβώς είναι αυτό. Γιατί μ' άρεσε επειδή έχει πέτρα μαύρη. Αυτό μ' άρεσε επειδή. Και αυτό από Dark Souls είναι. Και αυτό εδώ πέρα είναι το Dropnir. Αυτό είναι το Dropnir. Το Dropnir είναι αυτό το δαχτυλίδι που έχει ο Kratos στο God of War. Βλέπεις. Είναι το Spear. Είδα το αγόρι μου στον ύπνο και με ξύπνησε ο πατέρας. Είδες το αγόρι σου στον ύπνο? Ήταν καλό τέτοιο. 4.000 πόντους στο cosplay κοστίσει. Insane. Άμα ξέρεις, έχεις μάτι ρε μπρο, έχεις μάτι. Από Dark Souls, παιδιά, από video game τα δαχτυλίδια. Όποιος θέλει να το κουρέψει, δεν είναι hot as fuck, πες τα ελπίδα. Μπράβο, start το Discord. Υπενθυμίζω, αύριο ταινία Discord, μετά το stream. Μετά το stream ταινία Discord, έχω βρει την ταινία ήδη. Την έψαχα, τη βρήκα σήμερα. Πες τα ελπίδα, είδα την τύφα στον ύπνο μου. Για πες, θέλω λεπτομέρειες. Θέλω λεπτομέρειες. Κουτσουρού, δες Discord. Σου την έκλειψα. Τέτοιο όνειρο είδες. Τι ώρα η ταινία αύριο? Κοίταξε, θα παίξουμε το game, να δούμε πού θα πάμε σήμερα. Θα ξεκινήσω stream όσο πιο νωρίς μπορώ, δηλαδή 6-7, όσο πιο νωρίς μπορώ. Μπορεί και πιο νωρίς, μπορεί και πολύ πιο νωρίς. Μεσημεριανό, βασικά, τι ώρα... Τι ώρα ξεκινήσω το stream αύριο? Γιατί έχω να φτιάξω και βίντεο εγώ. Πότε λέγα να φτιάξω το βίντεο? Έπαιξε πολύ Final Fantasy 7. Λοιπόν, αύριο λέω να κάνουμε μεσημεριανό, απογευματινό stream. Δεν κάναμε ποτέ, ρε φίλε. Και έλεγα μήπως κάναμε ένα τέτοιο stream και μετά μόλις κλείναμε το βραδάκι κάπου στις 8-9 να καθόμαστε να βλέπαμε ταινία. Είμαστε full τρένο για το release του τέτοιου, ρε, του Rebirth. Ετοιμαζόμαστε το Rebirth στην ουσία. Μου κόλλησε opening song του Solo Leveling. Οκ. Στην υγεία της αχαριστής. Μίτσο Μπάκο, γεια σου φίλε. Εγώ 9-10 το βράδυ μπορώ για ταινία. Τι να σε κάνω ρε ελπίδα. Κάπου 8-9 εκεί θα το δούμε. Θα δούμε πώς θα πάει και το game. Μπορεί να το κάνουμε και πιο αργά. Ίσως να το κάνουμε 10, λέτε. Να το κάνουμε 10. Έτσι να πούμε στάνταρ ώρα 10 η ώρα να δούμε ταινία. Είναι μια μισή ώρα η ταινία. Κάπου στις 12 θα έχουμε τελειώσει, ρε. Είναι βασικά ούτε καν. Είναι 1 ώρα και 40 λεπτά η ταινία. Οπότε θα τελειώσει γρήγορα. Δηλαδή θα μας πάρει κανένα 2 να κάτσουμε και να συζητήσουμε την ταινία αν θέλετε μετά.
Και πιο νωρίς θα ράξουμε λίγο μέχρι να μαζευτούμε και 10 η ώρα ξεκινήσουμε να βρούμε την ταινία. Τι λέτε? Ποιος ψήνει? Καλά πάμε γενικότερα. Τι έγινε? Τι έγινε, Σταυρίνα? Τι έπαθες ψυχούλα μου? Πάω Πάτρα αύριο, ρε Μίστα, θα φύγω 5 η ώρα και θα φτάσω 9-10 η ώρα κάπου εκεί. Πάτρα, τι έκανες στην Πάτρα? Από Πάτρα είσαι? Δεν είναι κάτι όλα καλά? Α, εντάξει. Απλά σου λείπει το baby boy σου. Γαμώ την Πάτρα. Κουτσουρού Discord. Α, οκ. Ναι, μου λείπει το baby boy, σου λείπει το baby boy σου. Σου λείπει το boyfriend σου. Λοιπόν, πάμε όλοι μαζί. Γαμώ την Πάτρα, γαμώ την Πάτρα, γαμώ την Πάτρα. Ντέμπι, γεια σου, καλησπέρα. Γαμώ την Πάτρα. Γαμώ την Πάτρα, γαμώ την Πάτρα, γαμώ την Πάτρα. Δεν έχω μουσική. Α. What the fuck is happening? Λοιπόν, να κόψω το μαλλί μου γουλί ή να το αφήσω να μακρύνει κι άλλο? Όχι! Κάτσε ρε Φέιθ! Όλα καθές όλοι, όχι! Κεφαλαία, μην φωνάζετε ρε! Μαλάκα δες! Τι κάνεις, δεν είναι ωραίο! Τι κάνεις, δεν είναι ωραίο, πας καλά! Έκανες τον ήχο από το TikTok. Κουρέψου σκυλιάζε, χελονοτζίνη. Χελονοτζίνη, θες να πάμε ασορτή, έτσι, φαλάκρος, εσύ φαλάκρος και εγώ, έτσι. Άφησε τα μέχρι τον κόλο. Να γίνει Ραπουνζέλ. Γυαλί μόνο άμα... Γουλί μόνο άμα στο κόψει ο Κόνορ. Ας τα όλα να μακρύνουν. Define. Α, όλα εννοείς και... Α, κατάλαβα. Ναι, βασικά θέλω να μακρύνουν και τα πλαϊνά, παιδιά. Θέλω να κάνω men ban. Είναι hot as fuck το men ban. I guess. Μπαίνουμε horny jail. Μετά μπαίνουμε horny jail. Γιατί? Ποιος το σκαρφαλώνει στον πύργο να σε πάρει? Θέλω να δω. Δεν χρειάζεται. Μπορώ να σκαρφαλώσω μόνος μου. Δεν χρειάζομαι κανέναν. Nobody can have me. I will stay. Θα κάνω μήνυση στον άνθρωπο που θα κουρέψει το μαλλί του Mysta. Δηλαδή, άμα με κουρέψει ο Κόνορ όπως κούρεψε το μουσι μου Faith, θα τον κάνεις μήνυση στον Κόνορ. Θα πάει το beef σας στο άλλο επίπεδο. Μαλάκα, τι τραγούδια παίζουνε. Πριόλια παίζουνε, τι αυτό ρε μαλάκα. Τι playlist έβαλα. Άστα τα μαλάκια σου να είναι ανακατεμένα. Άστα να ανεμίζουνε σαν την Ραπουνζέλα. Πήρα απουσία. Τζόζεφ, μεγάλη απουσία, μπρο. Μεγάλη απουσία. Ειδικά αν είναι ο Κόνορ, γιατί έχουν προηγούμενα. Ειδικά αν είναι ο Κόνορ. Ναι, η Faith και ο Κόνορ έχουν μπίφρε. Βέβαια, σου κόβει αυτός κακή επιρροή. Αυτός! Σου τα κόβει αυτός! Αυτό! Η Faith και ο Κόνορ λες και είναι αντρόγυνο και έχουν μαλώσει, ρε. Αυτός! Μιστάρα, έχουμε επικαιρότητα. Ναι, Τζιμάρα, σήμερα θα δούμε Final Fantasy VII Rebirth, 10 πράγματα που πρέπει να γνωρίζετε. Θα δούμε ένα κλιπάκι από το Rise of the Ronin. Θα δούμε Secrets of the Shadow of the Earth Tree. Δηλαδή, ο Vadvidia, ο μεγαλύτερος lore YouTuber, εξηγεί το trailer του Elden Ring. Θα μάθουμε άπειρα πράγματα σήμερα. Ετοιμαστείτε, θα είναι καυλωτικό σήμερα το stream. Ειδικά όταν ανακόψει ο Κόνορ, η ελπίδα θα τον κάνει μπαν από τη ζωή της. Frenemies η Faith και ο Κόνορ. Frenemies, ναι. Να μην φάμε copyright για ποιο πράγμα. Όχι, αυτά τα τραγούδια που παίζω είναι copyright free, είναι ειδικά. Αυτός ο άνθρωπος, αυτός ο άνθρωπος. Αυτό κάτι μου λέει, αυτός. Α, αυτός ο άνθρωπος, το τραγούδι λες. Άργησες, πήρες απουσία. Άλλο λίγο αργούσες, αποβολή σου έρχομαι. Λοιπόν, Μαρία, πάρε παρουσίες από τον κόσμο. Πάρε παρουσίες από τον κόσμο. Όποιος λείπει απουσία και στην επόμενη ban. Μιστά, να ξέρεις, το link το έχω στείλει στο general Discord. Δεν έχει general. Το link θα πηγαίνει εκεί που λέει reaction κανάλι. Μπορείς εκεί να το στείλεις. Όχι στο general.
Μίστα και επικαιρότητα θέλει πίτσα ή πιτόγυρο. Πίτσα. Λοιπόν, Ελπίδα, Faith, Ολγάκη, Evans, παρούσα λέει ο Evans, καλά. Κωστής, για να δω. Τζόζεφ 7, Στρίκ. Σάκουρα. Το Mortar Shell είναι καλό. Not that good, I guess. Εμένα με μέτρησες, μη φάω πως... Όχι, εσένα σε μέτρησα, εντάξει. Θέλει που ήτσα... Ελπίδα. Το κατακρεούργησες, το ξέρεις, έτσι. Σήκω το χέρι και πες είπα μαλακία. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, Τίνα. Γεια σας, γεια σου ρε Ντίνα, καλώς ήρθες. Εγώ με καφέ πάντως θα δω επικαιρότητα. Και εγώ καφέ. Καφεδάκι, παιδιά. Παραφέρθηκες. Μπρο, παραφέρθηκες. Αφού το μότο μου είναι θάνατο σε όλους. Θάνατο σε όλους, μπράβο Μαρία. Ακόμα 7-22 είναι. Ανυπομονείς να πάει 12, 12 πήγε, μου είπαν πάλι φύγε. Φύγε από το μαγαζί. Γι' αυτό πια πάλι και έκανα κεφάλι. Και έγινα κακό παιδί. Με κατάντησες αλήτη. Βασικά πρέπει να κάνουμε ένα τέτοιο. Ένα live που θα τραγουδάω μόνο με τη βρωμοφωνή μου. Αλλά με τέτοιο. Πώς το λένε. Να παίζει playback όμως, έτσι, όχι μόνο και τη φωνή μου. Δεν θέλω να μας κάνει ban το Twitch. Και θα το κάνουμε στυλ μπουζούκια, ρε. Κανονικά θα είμαι όρθιος. Auto-tune, δεν έχω auto-tune. Θα είμαι όρθιος, ξέρεις, κανονικά, standing, ξέρω εγώ πώς είναι στα μπουζούκια, ας πούμε, παράδειγμα. Και τέτοιο. Και θα είναι κανονικά, ρε. Και άμα κάνετε... Θα βάλω και... Θα πρέπει να βρω και ένα πραγματάκι που να... Ξέρω εγώ, να βάζεις channel points και σαν να πετάει λουλούδια φάση, ρε. Με voice changer, εδώ. Με κοτά... Emotional damage! Με κατάντησες αλήτη. Πηγαίνω πλέον σπίτι. Τριγυρίζω, baby! Hi guys! Είμαι η Ντίβα, γεια σας, τι κάνετε? Πώς είστε κοριτσάρες μου? Και σε βρίζω, νάτι. Με ράκρωσε κουτσουρού. Στα σοκάκια τριγυρίζω. Πάλι μόνος και σε βρίζω. Ντίβα. God damn. Diva. I am Alvin, is that you? Όχι, η Diva είναι. Καλησπέρα, Μιστάρα. Μαρίνο! Πού είσαι ρε Μαρίνο, Tempus, Αργύρης, Blade. Πού είστε ρε παιδιά? Το Demon's Souls αξίζει, ναι, full, πάρτο. Φτωχές μόνο ρε γάμο την πάτρα, έτσι πέσταρε στα βρύνα γάμο την πάτρα, φτωχές μόνο ρε μαλάκες. Φτωχές μόνο ρε γάμο την πάτρα. Μόνο φτωχές ρε γάμο την πάτρα, μην τα σπάσω όλα. Γαμό! Φτωχές! Φτωχές μόνο! Μπορεί να βρωμάμε φτώχεια, αλλά είμαστε hot as fuck, baby. Ωραίο το γυαλάκι σου, Πέγγι μου. Μίστα, πότε retro playlist. Nostalgia playlist. Ναι, παιδιά, δεν βρήκα χρόνο ακόμα. Δέπετε, κάθε μέρα είμαι live. Έχω να φτιάξω βίντεο. Σήμερα έγραψα και ένα άρθρο. Hot as fuck είμαστε έτσι κι αλλιώς. Έτσι ακριβώς. Θα φτιάξουμε soon θα φτιάξω ένα retro playlist. Ποιος είναι από εδώ μέσα πιστεύει ότι θα ρίξουμε το site όταν βγει προπόληση εταιρείων για την ταινία? Εννοείται θα το ρίξουμε. Εγώ ξέρετε τι θέλω να κάνουμε. Εσείς όσοι ψήνεστε μπορούμε να κάνουμε ένα meetup. Δηλαδή να μαζευτούμε όλοι παρέα, να κλείσουμε εισιτήρια όλοι μαζί. Ωραία. Και να πάμε όλοι μαζί στο σινεμά να το δούμε. Ψήνεστε να το κάνουμε αυτό? Να το οργανώσουμε στο Discord? Λοιπόν, θέλω. Βασικά, σας αρέσει αυτή η ιδέα? Να μαζευτούμε όλοι μαζί να πάμε να δούμε την ταινία?
Πού πάμε? Όσοι είστε Θεσσαλονίκη, προφανώς, έτσι. Και όσοι θέλετε να έρθετε Θεσσαλονίκη, να το κανονίσουμε έτσι σαν μια εκδρομή φάση, ένα μικρό meetup φάση. Μόνο εμείς έτσι το στριμάκι, ας πούμε, η μικρή παρέα, στο πω εισαγωγικά, και να πάμε να δούμε όλοι μαζί την ταινία. Θεσσαλονίκη δεν μπορώ να έρθω, οπότε δεν ξέρω. Εντάξει, αν μπορείτε αυτό. Πώς είναι Απρίλιο, μέχρι τον Απρίλιο έχουμε. Τώρα, ή μπορεί να κατέβω Αθήνα, δεν ξέρω, θα δούμε, αλλά νομίζω δύσκολο να κατέβω. Μίστα μακρύ μαλλί, μουσι, γυαλιά ηλίου, μαύρη μπλούζα, τατουάζ στα χέρια, σαν badass main character που οδηγάει μοτοσυκλέτα και σε 90's ταινία δράση. Πού να βάλω και δερμάτινο μπουφάν, ελπίδα. Πού να βάλω και. Τα δαχτυλίδια ξέχασα. Πού να βάλω και δερμάτινο μπουφάν. Wait for me, baby. Έχω κανονίσει παρέα ήδη. Τι εννοείς, τι παρέα κανόνισες, Faith? Για πες, Faith, τι παρέα κανόνισες? Για πες, θα πω και τον Κόδωρο, θα ψήσω και τον Κόδωρο να έρθει. Εκτός αν κάνεις τις μέρες κοντά στο Game of Thrones που θα κατέβεις και. Εκτός αν το κάνεις τις μέρες κοντά στο Game of Thrones που θα κατέβεις έτσι κι αλλιώς. Ναι, αλλά θα παίζει μέχρι τότε, αυτό είναι το θέμα. Γιατί μετά στο Game of Thrones να κατέβω, δεν κατεβαίνω. Πώς το λένε, δεν κατεβαίνω. Δηλαδή δεν μπορώ να φύγω από εκεί γιατί με συνεργασία με πληρώνουν, πρέπει να είμαι εκεί, κατάλαβες. Αν μπορώ να φύγω μερικές ώρες, cool, να πάμε να δούμε την ταινία και να ξαναγυρίσουμε. Θα το δω, ναι, αυτό παίζει. Καλή ιδέα αυτό. Μ' αρέσει. Το κρατάμε κι αυτό. Αλλά όποιος μπορεί να έρθει στη Θεσσαλονίκη να το δούμε τουλάχιστον στην πρεμιέρα, θα γούσταρα. Και μπορούμε να το δούμε δεύτερη φορά μετά στην Αθήνα. Δεν ξέρω, θα δούμε. Μη στο Terminator, εγώ αν παίζει Αλεξανδρούπολη, μάλλον θα έρθω στη Θεσσαλονίκη. Εγώ αν δεν παίξει Αλεξανδρούπολη, όχι, νομίζω θα παίξει. Νομίζω ήταν στα Village. Έχετε Village εκεί? Τι θα δούμε? Την ταινία των Alboxholics, μαλάκα. Μένω 15 λεπτά από εκεί. Από πού? Από το Game of Thrones. Όχι, έχουμε ένα bootleg ηλίσια. Οκ. Ο Σάκης χθες είπε στο live ότι κάνει ό,τι μπορεί για να το φέρει σε άλλο σινεμά. Ωραία. Πάω να παίξω BG3, θα μείνω στο stream. Έγινε Evans. Κι εγώ στο Reddit λέω. Στο Reddit τι εννοείς? Το σινεμά. Στο Reddit είχαμε κάνει... Ποιος ήταν στο Reddit στο meetup που κάναμε και είχα έρθει και κάναμε το One Piece event? Είχα κάνει, παιδιά, με βρήκε η Piece of Magic. Η Piece of Magic είναι η εταιρεία η οποία είναι στην Ιαπωνία και φέρνει τα anime στη Village, ρε. Και είχαμε κάνει meetup εκεί πέρα. Και για το One Piece, την ταινία One Piece. Και είχαν έρθει πάρα πολύ κόσμος. Και ήμασταν έξω, στήσαμε περίπτερο με τους χαρακτήρες. Είχαμε αφήσεις, καπέλα, λούφι. Και παιδιά ερχόντουσαν και ζητούσαν πρώτη φορά, τότε ήταν πρώτη φορά που ερχόντουσαν και μου ζητούσαν αυτόγραφα. Και εγώ λέω, εγώ αυτόγραφα, για ποιο λόγο, ρε μαλάκης, που δουλεύετε? Και μου λέει, γράψε ο άλλος στην μπλούζα και έρχεται ένα πιτσιρικάκι και τι κάνει, ρε μαλάκης? Μου λέει, υπόγραψέ μου, λέει, στα παπούτσια μου. Ο μπρο έβγαλε τα παπούτσια και του υπόγραψε τα παπούτσια και μου λέει, εγώ μετά θα τα πουλήσω 10.000 ευρώ, λέει. Του λέω, εσύ θα πας μπροστά, ψυχούλα μου, εσύ θα πας μπροστά. Δεν μπορώ, κλαίω. Ήταν τόσο γλυκούλης, δεν μπορώ να φανταστείτε, ρε. Αλλά αν ήταν, ρε. Πάνε, και ήταν τόσο, ρε, σας λέω, ήταν 10-12 χρονών, θα ήταν max. Τόσο ήταν, ρε, το πιτσιρίκι. Businessman από εκεί, φαντάζομαι, αυτός θα πάει πολύ μπροστά. Αν δεν το βάλω στην κόρη, θα τους βάλω φωτιά. Μαριά, δεν παίζει, πρέπει να το βάλουν. Ο πιτσιρίκος ήταν full businessman, ρε. Full businessman. Στο μέλλον θα κάνει καρτέλ με CBD oil. Ο πιτσιρίκος. Λέει, υπόγραψέ μου το παπούτσι. Και μετά πήγαινε με ένα παπούτσι, πήγαινε μετά, το κρατούσε στα χέρια. Δεν μπορώ, ήταν τέλεια. Είχε έρθει και εκπρόσωπος από την Magic, Piece of Magic. Και ξέρεις, μιλούσαμε και στα αγγλικά, αυτή δεν ήξερε ελληνικά προφανώς. Είχε έρθει από το Λονδίνο. Και λέει, και ήταν super ευχαριστημένη με το event, της άρεσε πάρα πολύ. Αν δεν το βάλουν θα μου στρώσεις εκεί μια γωνία γιατί θα έρθω τρέχοντας στη Θεσσαλονίκη. Θα έρθει στη Θεσσαλονίκη, ωραία, θα έρθει στο meetup. Μου πάτηκε τίποτα και είχαμε ακουμπήσει το υπέγραψες στο παπούτσι, είχε αξία. Ναι, κάτι τέτοιο.
Αλεξανδρούπολη να έχει village, η αγαπημένη μας πόλη έχει τόση οπισθοδρομική αυτοδιοίκηση που μπορεί να κλείσει το μοναδικό σινεμά της για να κάνει δημοτικό. Δημοτική ταβέρνα με νηστίσιμα. Τι φάση, είσαι Αλεξανδρούπολη. Από Αλεξανδρούπολη σε τέμπους. Πότε βγαίνει η ταινία? 27 Απριλίου βγαίνει η ταινία. Πότε βγαίνει η ταινία? Ή 16. Πότε βγαίνει η ταινία, ρε παιδιά? Η ταινία πότε βγαίνει? Εγώ θα είμαι Θεσσαλονίκη 22 με 1 μάλλον. Ναι, αλλά πότε βγαίνει η ταινία? 25 Απριλίου. Οκ. 27 ώρες στο BG3 και ακόμα στο Act 1 είμαι. Ο Μπρούτο πάει σιγά σιγά. Από εκεί είσαι, από Αλεξανδρούπολη είσαι. Όλοι Αλεξανδρούπολη εδώ είναι σήμερα στο chat. Τι γίνεται, ρε μαλάκες? Όλοι Αλεξανδρούπολη στο chat είστε, ρε μπρο. Άρε, πάμε ρε Αλέκα City. Παλιά πήγαινα συνέχεια Αλέκα City, να ξέρετε. Η ξαδέλφη μου παντρεύτηκε το πολύ καλό μου φίλο στην Αλεξανδρούπολη. Κολλητάρη φάση και πήγαινα επίσκεψη συνέχεια. Βασικά και πριν το παντρευτεί πήγαινα. Απλά τώρα δεν προλαβαίνω να πάω. Και το Mike, ο Mike εδώ πέρα Αλέκα City, ο George, αυτός που έκανε τα τατού μου και αυτός Αλέκα City. Με τον George όμως δεν έχω βρεθεί ποτέ Αλέκα City. Όχι ψέματα, είχαμε πάει παραλία. Όχι ρε, είχαμε πάει όλοι μαζί, δεν ήμασταν Mike μια μέρα. Νομίζω ότι θυμάμαστε όλοι μαζί ρε. Παραλία εκεί πέρα στο Μπιτσόμπαρο. Τερμάτισα τον BG3 περίπου 60 ώρες, γιατί κάτι ακούω 100 plus ώρες. Μπρο, σε 60 ώρες τερμάτισες. Το Baldur's Gate μπορεί να παίξει 800 ώρες και να βρεις καινούρια πράγματα. Το concept του Baldur's Gate δεν το κατάλαβες, φίλε Μωρίζ. Εσύ έκανες ένα playthrough. Έκανες όλα τα side quest. Μετά, ό,τι επιλογές κάνεις, αλλάζει και το playthrough σου. Κάθε playthrough σου θα είναι διαφορετικό. Δεν το παίζει μόνο μια φορά το game. Yep. Έφτασα σχεδόν 900. Ναι. Έχω 1000 ώρες να έχω πάλι στο Act 1 θα είμαι. Ναι, εσύ είσαι 1000 ώρες στο Act 1 θα είσαι. Και υπήρχε και θέμα με τον Άγιο Νικόλαο και το σινεμά, αν θυμάμαι καλά. Απέναντι με Μητρόπολη. Δεν ξέρω τι να σου πω, ρε φίλε. Αυτά μου φαίνονται περίεργα, δηλαδή παράνοια. Είναι εδώ στο Inspot, τον έχω PC. Καλησπέρα στην παρέα, ελπίζω να είστε καλά. Δεν σας ξεχνάω. Κάθε μέρα Λέρκ, παρόλο αυτό δεν μιλάω, φιλιά πολλά. Δημήτρη μου, καλησπέρα, φίλε μου. Καλά είσαι, πώς είσαι? Ευχαριστώ πάρα πολύ το Λέρκ. Μην πέσετε τα games βιαστικά. Ισχύει. Εγώ στις 900 κοντά και ακόμα δεν τα έχω βρει όλα. Μπορεί να παίζεις Μαρία. Και δεν είναι μόνο να τα βρεις όλα. Μπορεί να τα βρεις όλα. Αλλά να κάνεις άλλο ένα playthrough και να τα βρεις συνδυαστικά με διαφορετική σειρά και να γίνει διαφορετικά. Κατάλαβες. Δηλαδή δεν. It's not like straightforward, you know. Καλησπέρα, Ζερούβια, γεια σου. Μάικ, γεια σου. Γεια σου, Mysta, τι κάνεις? Γεια σου, ρε Μάικ. Καλά είμαι, ψυχούλα μου, εσύ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα κάποια πράγματα. Hot as fuck εδώ. Πάμε, ρε, εσύ, Ζερούβια. Mysta, σε ρωτήσω κάτι. Ρώτησες ήδη. Αλλά ρώτα. Γενικότερα στα games παίζω το main story, αξίζει έστω έτσι. Ναι, εντάξει, και το main story να παίξεις άμα δεν έχεις χρόνο, it's okay. Εννοείται. Δεν σου λέει κανένας να παίξει 1000 ώρες προφανώς. Όσοι είστε Instagram και TikTok, ελάτε Twitch, παιδιά, δεν βλέπω chat. Χθες τέλειωσε. Χθες το stream ήταν πολύ sexy. Το stream χθες. Ήταν πολύ ωραίο. Μένα μου άρεσε. Σε ποιον άρεσε χθες το stream? Δεν κάναμε πολύ. Χθες το stream κάναμε πολύ bonding. Τι θα πει bonding? Δηλαδή συνδεθήκαμε κυρίες και κύριοι στο stream και γίναμε μια πιο ζεστή παρέα και ήμασταν σαν να ήμασταν γύρω από μια φωτιά και μοιραζόμασταν τις εμπειρίες μας.
Τώρα ξεκίνησε με άλλο κράσι, μετά το περισσότερο. Οκ. Ήταν πολύ ωραίο το χθες. Πώς θα θέλεις ένα Sekiro 2? Πάρα πολύ. Έπαιξε βασικό κορμό γιατί η main story έχει πολλές παραπάνω ώρες να ξέρεις. Ακριβώς. Έχει πάρα πολλές ώρες. Κάνω κολύμβηση και τρέξιμο. Μπράβο ρε Jim. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, παιδιά. Σήμερα έχουμε να δούμε πολλά. Λοιπόν, sorry παιδιά. Καλησπέρα κύριε Μιστακίδη. Χελώνα, γεια σου Χελώνα. Ποιος είναι αυτός ρε μαλάκα? Creepy ρε μαλάκα. Θα δούμε το Game of the Year με τους δεινόσαυρους. Θα δούμε το Game of the Year με τους δεινόσαυρους. Τι εννοείς? Δεν ξέρω, ένας περίεργος που στέλνει ό,τι να είναι, δεν καταλαβαίνω. Αυτός ένα... Πώς είσαι Mysta, μου όλα καλά? Καλά. Θα ζήσουμε ζερούβια, θα ζήσουμε. Εκνευρίζουν μερικοί, αλλά εντάξει, όλα καλά θα πάνε. Καλησπέρα κύριε Μιστακίδη. Ποιος είναι αυτός ο Χελώνα? Χελώνα, σε θυμάμαι σένα. Όλα καλά θα πάνε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Final Fantasy 7 Rebirth, 10 πράγματα που πρέπει να ξέρεις, έτσι. Το βίντεο που σου έστειλα, βρε. Ποιο βίντεο μου έστειλες? Κάτσε. Μου έστειλες και άλλα. Παιδιά, μου έστειλε 500 όμως. Κάτσε να δω. Και το Marvel's Wolverine δεν θέλω να το δω γιατί είναι τέτοιο, είναι leaks. Δεν θέλω να υποστηρίζω τα leaks, αλλά θα δούμε. Τι μου στείλες, τι δεινόσαυρους μου στείλες? Α, το ηλίθιο το game λες. Το ηλίθιο το game, ναι. Νομίζω αν Moxholics λες ρε δεινόσαυρους, καταλαβες. Μαζευτούμε να τα πούμε δύο λογάκια να μην σε εκνευρίζουνε. Όχι, εντάξει. Βγαίνω, γεια σου Evans, καλή συνέχεια φίλε. Η Μαρία στέλνει 100 βίντεο not holding back. Όχι, στέλνει ωραία βίντεο η Μαρία. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε λίγο ένα troll. Πάμε να δούμε ένα troll βίντεο. Λοιπόν, ακούστε, πάμε να δούμε ένα troll βίντεο. Το Game of the Year 2000... Περίμενε. Να κάνω record, λοιπόν. YouTube, Game of the Year εδώ πέρα. Game of the Year οπωσδήποτε θα είναι αυτό. Ευχαριστούμε τη Μαρία που έστειλε στο Discord για τα reaction channel. Game of the Year. Δείτε το. Game of the Year. Όχι, Σταυρίνα, τώρα θα δεις. Δεν μπορώ, γελάω. Εγώ ξέρω μόνο την ιδέα. Μόνο η ιδέα είναι αστεία. Δεν έχω δει το τρέιλερ, ωρώ. Τι έχουν οι δεινόσαυροι πάνω τους? Προσέξτε τι έχουν οι δεινόσαυροι πάνω τους. Είναι δεινόσαυροι σαμουράι. Είναι δεινόσαυροι σαμουράι, μαλάκα. Ό,τι πιο ηλίθιο έχω ακούσει.
Λοιπόν, είμαστε σε μια post-apocalyptic περιοχή, τέλος πάντων, πλανήτη, τέλος πάντων, όχι περιοχή. Και το κόνσεπτ είναι οι δεινόσαυροι έχουν ζήσει μόνο, έχουν πεθάνει τα πάντα οι άνθρωποι και οι δεινόσαυροι έχουν μεταλλαχτεί σε σαμουράι. Γι' αυτό και είδατε τα Ιαπωνέζικα, το Renegade και αυτό και βλέπετε. Δείτε εδώ. Είμαστε σε ένα civilization όπου οι δεινόσαυροι είναι σαμουράι. Θα φοράει και κιμονό. Δεν βλέπεις που έχουν το armor πάνω τους. Έχουν armor σαμουράι πάνω τους και τα κέρατα αυτά. Αυτό το κακαλά είναι το armor σαμουράι. Ιωάννα, πού είσαι ρε? Τι είπε άνθρωπος, μπράβο του. Game of the year, παιδιά, τελείωσε. Καμπόξα, θα έχω και σπαθιά. Game of the year, τελείωσε. Αν αυτό δεν είναι Game of the year, λέγεται Kyoryu official trailer. Δεν μπορώ, παιδιά, αλήθεια. Συγγνώμη, τι θα κάνουν τα σπαθιά? Δεν ξέρω, θα είναι φάση όπως ο Sif, το λύκο στο Dark Souls 1 που είχε το σπαθί στο στόμα. Τέτοια φάση βλέπω εγώ, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τα σοβαρά τα βίντεο, έτσι. Να δούμε τα σοβαρά τα βίντεο. Έχω να σας δείξω τώρα πολύ πράγμα. Θα πάμε πρώτα τα εύκολα. Rise of the Ronin, The Fight, BTS, Behind the Scenes. Ωραία, πάμε να δούμε αυτό. Λοιπόν, Rise of the Ronin, έτσι. The Fight, BTS, Behind the Scenes δηλαδή. Η μάχη πίσω από τα παρασκήνια. Για να δούμε. Κάτσε να ανοίξω. Βλέπουμε trailers από καινούρια games. My dear sister, 2 months have passed since my last letter. Team Time Ninja. does move slow when you have little to do. As I sit and wait in this dreary cell, I watch the courtyard outside with great intrigue. Yesterday, I witnessed something quite special. A crow landed close to my window, attempting to grasp a piece of bread lodged just beyond its reach. This determined creature tried time and time again, but its beak was too short and too thick. Eventually, the crow left in what I concluded was defeat. Ξεκάθαρα η τάξη. But to my amazement, the crow flew back with a stick in its feet. This cunning bird used the stick to dislodge the food and fly away with its prize. A small victory, but it reminded me of our struggle, and that we must adapt if our plan is to succeed. Ooh. Some may shun the outsider's weapons and tactics, but we cannot be afraid to embrace them in pursuit of our goals. Spread the word to our allies. We must be like the crow. Okay. Chapter 2, The Fight. Να, gameplay, πάμε λίγο. Action remains at the core of Rise of the Ronin. Όπα, έχει flamethrower. It is the culmination of our previous work on action games as Team Ninja. Όπα, και χιόνι, και spear. Ρε μαλάκα, αυτά τα animations που είναι της Team Ninja, αυτό το gameplay της Team Ninja, ρε, καταλάβες, αυτό λίγο με χαλάει. Δεν είναι αυτά τα βαριά, τα στιβαρά των Souls της From Software, θα έλεγα. Είναι λίγο πιο... Θα ήθελα λίγο πιο αργά, πιο στιβαρά. Δεν ξέρω με πιάνετε. Έχει ωραία όπλα όμως. Δες. There's the importance of action in gameplay. And the power of authenticity you get from a period drama story.
Α, τι λες τώρα, βάλανε κανονικά όπλα στο στούντιο. Whilst I was visiting places Mike, such και το as δικό στούντιο έτσι είναι. Shokuzinjuku or Meiringakusha, I realized how locals were truly dedicated to their studies at the time. Α, το μελετήσανε πολύ το θέμα αυτή, ρε. There were plenty of academic Το μελετήσανε manuals, πολύ το θέμα. including research on the Dutch and Occidental weaponry. At a time when Japan was isolated and people couldn't access any information from the rest of the world, it was incredible to see the amount of foreign information, worldly cultures, and teachings they were studying. They then put this to good use in order to build Japan's future. I believe we managed to convey that in Rise of the Ronin as well. Α, το μελετήσανε πάρα πολύ, ρε. Hack and slash μόνο, έτσι. Looking at the Bakumatsu era, there were many philosophers with different schools of thought. They can be split into pro and anti-shogunate ideologies. These ideologies fought and contrasted with each other. The goal was to look at how this fight would translate in the action, which weapons and fighting styles would be adopted, and first of all, Μ' αρέσει που why έχει that πιστόλι. fight Δεν was ξέρω, για κάποιο λόγο μ' αρέσει. We looked at each personality, along with the choice of weapon, and worked out how to make these battles authentic within Ronin. The more we researched, the more we found. The Munen star and the Hokushinto star as well demonstrated how these people lived their life through the katana, how it was their weapon of choice. Through the It katana. was here where we really felt the power of history. From that period, as we moved towards the modern era, weaponry changed. For example, handguns were introduced. We had to think how to integrate them and balance the use of them with close combat, which meant we had to develop gameplay that incorporated both close combat and ranged attacks. Bayonet was a logical addition when we thought of developing new weapons for Ronin. It perfectly suits the Bakumatsu era. We dedicated time to working on adding new gimmicks in the fighting actions. Σε κάποια σημεία με χαλάει το gameplay, ρε This game φίλε. is completely original. Ναι, τα γραφικά δεν μου αρέσουν. Τα γραφικά δεν είναι καλά. Θέλω πολύ καλύτερα γραφικά, παιδιά. Next gen είμαστε, φτάνει. Τα γραφικά όχι, φίλε. Όχι. Δηλαδή το γουλόν και τα αναπέσιο δεν μου άρεσε καθόλου. Τα animations δεν μου αρέσουν. Είναι πολύ... σαν πούπουλο τα νιώθω. Δεν νιώθω αυτό τη στιβαρότητα του hit, κατάλαβες, του σπαθιού να χτυπάει, του όπλου να κάνει recoil. Δεν το νιώθω οπτικά. Τώρα όταν το παίξω μπορεί να είναι διαφορετική εμπειρία. Δεν το κρίνω ακόμα, αλλά σας λέω την πρώτη μου εντύπωση. As an action game, I believe that it wasn't necessary to make the game resemble a history Τα textbook. γραφικά δεν είναι καλά, όχι. Και το art style δεν είναι καλό. Δεν ξέρω, κάτι λείπει. It was about creating a reality that was totally plausible in Rise of the Ronin's universe. The team would either agree or disagree to several ideas each day to crystallize what was possible in this game's universe. When it comes to action, Δώσανε τα λεφτά στα μουσεία να βγάλουν έρευνες και έναν game engine engineer δεν πήρανε. Αυτό. Δώσανε πολύ λεπτομέρεια, αλλά ξέρεις τι, δεν θα το κρίνω ακόμα. Θέλω να το πιάσω στα χέρια μου να δω πώς θα νιώσω στο first I look gameplay. at something that is humanly possible. Actions you are able to achieve through exercise and training. Να βλέπεις. Δεν νιώθω βαρύτητα, ρε. This is the action that I wanted to make, rather than people just flying around. I wanted to explore what is possible for humans to Να achieve. βλέπεις. Το slash που έκανε το animation το είδατε. Δείτε το animation αυτό που κάνει το slash. Δες. I wanted to explore what is possible for humans. Δεν ήταν ψεύτικο το slash. Νιώθετε τι λέω. Το slash δεν είναι ούτε έκανε
impact, δεν το νιώσα το impact. Ούτε έκανε κάποιο visual, ούτε κάποιο sound που ήταν αέρινα, μπράβο, αέρινα. Αυτό, αέρινα ήταν, αυτό. To achieve after long years of dedicated training. I know. Tag along with me, will you? What we insisted on most whilst building Rise of the Ronin Το story concept μου αρέσει. was creating a bond system. Το concept μου αρέσει. We looked at the bond you create with other historical figures. Δεν έχει να κάνει με το αίμα, έχει να κάνει με το impact. Δεν νιώθεις το impact του blade πάνω στη σάρκα, καταλαβες. Της Then λεπίδας they πάνω can στη either σάρκα. help you or become opponents. Όπως είναι στο Dark Souls που χτυπάει και ακούς ένα ντουχ και το νιώθεις, ρε. Depending on the people you take with you, this will also affect the techniques you can use too. Γι' αυτό λίγο, ξέρετε, σας λέω ότι πάρτε το με ένα grain of salt, γιατί με το DualSense στο vibration, με το update που θα κάνει day one, με τα patches και με αυτά μπορεί να είναι διαφορετική η εμπειρία, έτσι. Γι' αυτό θέλω να το πιάσω στα χέρια μου. Και το sound, μπράβο, και στο σωστό sound. Πιστεύω ότι απλά τώρα η εντύπωση που κάνουν με τρέιλερ, γιατί το τρέιλερ διαφημίζει την ουσία το παιχνίδι τους, εγώ λέω την άποψή μου. Δεν κρίνω το Having a παιχνίδι certain από αυτό. character with you will bring something unique. Θα παίξουμε It ούτως ή also άλλως. allows for unexpected combinations that might prove to be worthwhile. You can switch between characters as well. Αλλάζεις και σε χαρακτήρες. Αυτό δεν ξέρω αν μ' αρέσει που αλλάζεις χαρακτήρες. Οι Ιάπωνες είναι κακοί στα τρέλερ, ισχύει. It was a lot of work to create the system, but it was definitely the right thing to do. Τα γραφικά δες πόσο κακά είναι, ρε φίλε. There is also the ability to read an enemy's moves to your advantage that is unique to this game. 2015, This is όπως είπε η demonstrated through the Σταυρίνα. counter-spark system. Ωραία. Μπόμπα Actions τους τη λέει. used based on the opponent's moves. It needs to be used with precise timing. And you have to be able to predict your enemy's moves. A large part of the combat in Ronin is based around a wide variety of actions you can choose to combat your enemies. It was essential for us that the player gets positive feelings from the Αυτό μ' αρέσει. Αυτό μ' αρέσει. Αυτό μου θυμίζει Assassin's Creed φάση. action, to feel the battles, and for the enemy actions to look cool. However, as we set the stage for the game and built its story, the period drama aspect was a strong element that we always kept in mind. This nation is in your hands! 22 Μαρτίου, ορίστε. Θα πω δύο λόγια. Δεν ενθουσιάστηκα με το τρέιλερ. Με προβλημάτισε περισσότερο από το να μου διαλύνει λίγο πώς το λένε, αυτό το holdback που είχα, το ότι δεν με έπεισε, δεν με πείθει το παιχνίδι. Δηλαδή άμα το βλέπω ότι είναι 100% ένα Team Ninja παιχνίδι όπως Neo, όπως Wulong κλπ, θα έλεγα όχι, δεν θα παίξω έτσι κι αλλιώς. Αυτό όμως πήγαινε λίγο πιο πολύ σε Assassin's Creed, πιο Souls, έτσι, πιο direction προς τα εκεί, το gameplay. Έτσι, γιατί το gameplay είναι king. Τώρα τα γραφικά μου δεν είναι καλά, δεν μου πολύ νοιάζει. Απλά πρέπει να το πω όταν βλέπω ότι τα γραφικά δεν είναι καλά, έτσι. Αλλά το gameplay, άμα πετύχουν το gameplay, ok. Αλλά κρατάω μια επιφύλαξη το ότι μπορεί όταν το πιάσεις στα χέρια σου να το νιώσεις ωραίο, να είναι ωραίο το gameplay, να το γουστάρεις. Αυτό. Θα το παίξουμε αυτό, όχι όμως όταν βγει. Ναι, Ιωάννα, θα το παίξουμε. Όχι όταν βγει, αλλά γιατί πρώτα βγαίνει Dragon's Dogma την ίδια μέρα, 22 Μαρτίου βγαίνει το Dragon's Dogma.
Το Dragon's Dogma είναι πολύ μεγαλύτερο game για εμένα. Έτσι, είναι πιο appealing. Πιο appealing στα ελληνικά. Πιο hype, ας πούμε. Οπότε θα παίξουμε Dragon's Dogma. Μόλις τελειώσουμε Dragon's Dogma, μετά θα πιάσουμε το Ronin. Θα πάει δηλαδή σε δεύτερη μοίρα να φάει και κάποια updates, θα δούμε κάποια βιντεάκια και θα παίξουμε το Ronin σε δεύτερη φάση. Λογικά θα μας στείλουν και review code, δεν ξέρω πώς θα το βολέψουμε, θα δούμε εκείνες τις μέρες. Μπορεί να το παίξουμε ταυτόχρονα, δεν ξέρω. Γιατί τώρα γίνεται ένας χαμός με τα games και με τα reviews. Γιατί ξέρετε, όταν στέλνω reviews πρέπει να τα κάνεις μέχρι κάποιο χρονικό διάστημα. Αλλά το πλάνο μου είναι, αν βολέψει καλύτερα Dragon's Dogma πρώτα και να το τελειώσουμε και μετά θα πιάσουμε το Ronin. Αυτό. Λοιπόν, αυτό. Κάντε subscribe. Αυτά θα ανέβουν και στο YouTube προφανώς, έτσι, για να τα κάνουμε και βιντεάκια reactions. Λοιπόν, τώρα θέλω ερωτήσεις για το game, θέλω απόψεις να μου πείτε εσείς για το Ronin. Πώς είπα, προσπαθούν να κάνουν γραφικά όσο πιο ρεαλιστικά γίνεται, το παιχνίδι χάνει είτε στο gameplay είτε στα mechanics. Στην προκειμένη περίπτωση δεν πάνε για super ρεαλιστικό, είναι γενικά πολύ. Γραφικά ήταν πολύ. Mike, τα γραφικά δεν σου θύμισαν λίγο 2015? Γνώμη Skull and Bones, πολύ πολύ βαρετό. Θα έχει και co-op, δεν νομίζω. Το Dragon's Dogma θα έχει co-op, φαίνεται μαγικό. Sorry, πήγα να ετοιμάσω βραδινό, γεια σου ρε Σάκουρα. Δεν με έπεισε, θέλω να παίζω πάντως με το gameplay. Ναι, αυτό. Dragon's Dogma. Λοιπόν, όποιος δεν τον έχει πείσει και δεν θέλει να δώσει λεφτά, θα περιμένετε να παίξουμε εδώ live. Τουλάχιστον στο πρώτο stream ελάτε, που δεν θα έχει πολλά spoilers. Η αρχή θα είναι, πρώτες ώρες θα είναι. Οπότε ελάτε στο πρώτο stream, να το δείτε, να δείτε αν σας αρέσει, να σας πω κι εγώ μια άποψη, έτσι. Και να. Πώς το λένε. Και μετά μην ξοδέψετε τα λεφτά σας τζάμπα. Αυτό κάνουμε εδώ στο κανάλι, παιδιά. Παίζουμε τα παιχνίδια που βγαίνουν τα καινούργια, έτσι ώστε να τα δοκιμάζουμε, να τα βλέπετε κι εσείς live, να ρωτάτε live τι γίνεται, πώς νιώθουμε, πώς παίζει, για να μην χάνετε τζάμπα τα λεφτά σας. Λέω για τα περισσότερα παιχνίδια, για τα περισσότερα ναι, Σταυρίνα, ισχύει. Το έχω κάνει pre-order. Το έχεις κάνει pre-order, ας πρόσεχες. Μυστέρα, καλησπέρα. Έπαιξες καθόλου Helldivers? Έπαιξα λίγο, μόνο το intro, δεν έχω ακόμα άποψη. Δεν προλάβα να παίξω περισσότερο. Θέλω να παίξω περισσότερο. Το 2010 πρέπει να ήταν το AC Unity, οπότε πάμε και πιο παλιά. Το Unity ήταν. Άρα πιο παλιά πάμε. Ισχύει, bro. Ισχύει. Έχεις δίκιο. Τα γραφικά είναι λίγο πρόχειρα. Κοίταξε, μπορεί να είναι και early build, είναι και το compression του YouTube, οπότε τους το δίνω αυτό. Εντάξει, δεν θέλω να τους το κατηγορήσω. Πολύ light φαίνεται καθόλου sound effects, οθόνη δεν κουνιέται σχεδόν καθόλου ώστε να κάνει βαθύτητα στο impact, τα αποτελέσματα φαίνεται άσχημα. Αυτό μπράβο. Έχεις καλό αναλυτικό μάτι, μπράβο. Πιο παλιά το 2015, γιατί άμα το δεις στο Batman Arkham Knight ήταν. Ναι, πιο παλιά από το 2015. Ισχύει, έχετε δίκιο. Όχι, το co-op Rise το έχουν πει. Έχει το co-op. Έχει. Εντάξει τότε. Εντάξει, δεν με νοιάζει όμως το co-op. I don't care. Single player παιχνίδι έχει. Δεν με ενδιαφέρουν τα co-op. Εγώ λατρεύω setting, λένε ότι θα έχει character creator και θα είναι open world. Οπότε αναμένω σίγουρα όπως περιμένω για τα reviews. Ναι, όχι, το concept είναι πολύ ενδιαφέρον. Το open world δεν με ενδιαφέρει, αλλά θα είναι open world. Μ' αρέσει που πάει λίγο ασασινοκριντίζει λίγο. Μ' αρέσει το setting, μ' αρέσουν οι ιδέες, μ' αρέσει που έχει όπλα, πιστόλια και μαχαίρια και τέτοια. Μου αρέσει το variety των όπλων. Αλλά έχω πολύ τέτοιο. Περιμένω το gameplay. Εμένα το gameplay με νοιάζει. Rise of the Ronin θα έχει co-op. Ωραία. Δεν με νοιάζει. Άρεσε πολύ το game γενικότερα. Σε ποιον? Δεν με νοιάζει τι άμα άρεσε στον κόσμο. Εμένα, εγώ την άποψή μου λέω, παιδιά, εγώ είμαι επιφυλακτικός. Και το Gulong άρεσε σε πολύ κόσμο. Εμένα δεν μου άρεσε καθόλου. Δεν το έπαιξα καν. Έπαιξα μόνο το demo και το παράτησα. Ειρωνικά το λέω. Εντάξει. Το βλέπω, Ερζούζη, το βλέπω. Αυτό που δεν κινείται τίποτα λέγεται ακίνητος γκίκας ως meme. Sorry, παρόλο που δεν παίζω τόσο πολύ, δεν έχω αρκετά παιχνίδια από game, οπότε πιστεύω κι εγώ μια μικρή άποψη. Μια χαρά. Επίσης, όπως είπα, προβληματίζουν σφαίρες στα σαμουράι παιχνίδια history wise, καθώς τους σαμουράι δεν τους έχουμε συνηθίσει με όπλα. Ναι, αλλά αυτοί είναι. Εκείνη την περίοδο είχαν όπλα. Βλέπεις, το είπαν και στο τρέιλερ. Ότι το ψάξαν στα μουσεία, στην ιστορία και είναι accurate. Αγγλία είναι στα top pre-orders στο Rise of the Ronin. Όντως. Τι λες, ρε, όντως. Αν το παίξω θα είναι για το co-op με τον αδερφό μου. Ναι, εντάξει ρε φίλε, απλά εγώ προσωπικά για μένα λέω, μετά το co-op δεν μπορώ να κρίνω ένα παιχνίδι άμα είναι co-op καλό ή κακό. Το co-op είναι κάτι έξτρα. Όταν μιλάμε για single player παιχνίδι, το co-op είναι το τελευταίο πράγμα που πρέπει να σε νοιάζει. Αυτό λέω εγώ. Δεν μου άρεσε αυτό που είδε ούτε εμένα.
τότε μπορεί να είναι δικό μου το θέμα. Αν είναι έτσι, τότε μπορεί να είναι το δικό μου. Δεν κατάλαβα, τι εννοείς. Μετά το FF σίγουρα θα πάω Dragon's Dogma. Ναι. Μετά το FF και εγώ Dragon's Dogma θα πάμε. Εννοείται θα πάμε Dragon's Dogma. Τώρα, μισό λεπτό. Για τα όπλα που είπαν ότι τα accurate, εγώ δεν τους έχω συνηθίσει με όπλα, οπότε έκατσε κάπως, μπορεί να έχω εγώ το θέμα. Α, όχι ρε, αφού είναι accurate, είναι history accurate ρε. Θυμίζει πολύ Neo και δεν μου άρεσαν καθόλου. Θυμίζει πολύ τα Neo. Ναι, το Neo δεν μου άρεσε, ούτε εμένα. Γραφικά είναι φτωχά, η μάχη δεν μου άρεσε όσο είδα από ποτέ, όχι. Τα γραφικά δεν με πειράζουν τόσο, ξαναλέω. Λίγο polish, λίγο το YouTube compression φτιάχνουνε. Αλλά το gameplay με ανησυχεί εμένα. Και τα Neo εμένα δεν μου άρεσαν καθόλου. Μη στα άσχετο, αλλά θυμάσαι που πότε πας. Θύμισε μου πότε πας Γερμανία. Πότε πάω Γερμανία. Αν πάω, θα πάω τον Αύγουστο στο Gamescom. Γιατί. Αν πάω Γερμανία, θα πάω τον Αύγουστο στο Gamescom. Αλλά δεν ξέρω ακόμα, δεν είναι σίγουρο. Περιμένω να κλείσω κάποιες δουλειές. Από αυτό εξαρτάται, όχι από μένα. Ελπίζω να είναι έτοιμο μέχρι να βγει για να μην γίνει όπως έγινε με το Cyberpunk και το WWE 2K. Το WWE καλά, ούτε καν. Εγώ πάντως εκτιμώ το γεγονός ότι οι devs πήγαν μέχρι και σε μουσεία για να είναι πιο accurate, γίνεται τα όπλα και το όπλο setting δείχνει ότι τους ενδιαφέρει αρκετά αναζήτηση αποτελέσματος. Ναι, εντάξει, αυτό το κάνουν πολλοί developers. Το θέμα είναι στην τελική όμως, άμα δεν είναι καλό το gameplay, αυτά όλα είναι άχρηστα. Οπότε. Εγώ το εκτιμώ και εγώ το εκτιμώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αλλά αυτό. Η μάχη είναι αυτό που με κάνει να μην θέλω να παίξω. Όχι τα γραφικά. Ναι, αυτό. Γεια σου Mysta, γεια σου Σάκη. Το gameplay. Gameplay is king, παιδιά. Γεια σου Mysta, γεια σου Παναγιώτη, καλώς ήρθες. Τι θέλω να πω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα ένα πολύ ενδιαφέρον βιντεάκι το οποίο λέγεται Final Fantasy VII Rebirth. 10 πράγματα που πρέπει να ξέρετε. Σχεδόν όλοι οι developers κάνουν έρευνες. Ναι, δεν υπάρχει developer που δεν κάνει έρευνες. Σάκουρα δεν είναι τώρα του θέματος αυτό, συζητάμε για games. Εγώ θέλω να κάνω καλά γραφικά, είμαστε σε νέα γενιά και δεν θέλω να βλέπω γραφικά πολύ. Τι να σου πω, Μαρία, εντάξει. Και εγώ συμφωνώ, δεν διαφωνώ, αλλά άμα είναι καλό το gameplay, τα γραφικά νομίζω είναι δευτερεύοντα. Όχι, Παναγιώτη, δεν θέλω να εξηγήσει τίποτα, φίλε μου, να είσαι καλά. Λοιπόν, πάμε. Final Fantasy VII Rebirth, 10 πράγματα που πρέπει να ξέρεις. Πλησιάζει το game, παιδιά. Είναι μόνο μέρες. Ξέρετε πόσο μεγάλος φαν είμαι των παιχνιδιών. Και τώρα πάμε να δούμε 10 πράγματα που πρέπει να ξέρετε και να ξέρουμε. Για να δω πόσα ξέρω και πόσα δεν ξέρω. Όπα, σκάω. Second installment is looming close. There's a demo. You can get a feel for what to expect. And wow, I am excited. Hi folks, it's Falcon, and today on GameRanks, 10 things you need to know about Final Fantasy VII Rebirth. Starting off with number 10, Νούμερο 10. It's not open world, it's open zone. Δεν είναι open world, είναι open zone. Open zone δηλαδή ανοιχτές περιοχές. Σε κάθε περιοχή που θα πάμε στο χάρτη θα είναι ανοιχτές περιοχές. Αυτός είναι ο χάρτης, το World Map που το βλέπουμε πρώτη φορά εδώ πέρα. Ο χάρτης ήταν πολύ σημαντικό στο OG Final Fantasy VII. Και γιατί μπορούσες να κυκλοφορήσεις το χάρτη με το χαρακτήρα σου στην ουσία. Now, no complaints about open zone. Open zone can be great. The fact that we're even saying the words open zone indicates that Sega was pretty successful with Sonic Frontiers. But the follow-up to Final Fantasy VII Remake is so much bigger than last time. The first game kept you trapped in the small, densely packed areas. I mean, that is the nature of Midgar and how it's set up. It makes sense. The Midgar section of the first game was pretty darn guided and linear. Ακριβώς. Και στο αυθεντικό το κομμάτι της Midgard ήταν πάρα πολύ κλειστό. Ήταν πίστα. Μια πίστα ήταν. Δεν ήταν κλειστό, full κλειστό, ρε. Γι' αυτό δεν είχαμε καθόλου ανοιχτές περιοχές και πολλή εξερεύνηση. But it looks like this entry is going in the opposite direction, giving you a gigantic open world map to explore. Τεράστιο χάρτη, λέει, θα έχει.
full open world. It's splitting the game world into Τι γραφικά είναι αυτά, ρε. separate sections you can travel to, explore, and then move on from. And this section of the original game was mostly about the journey, so that's probably the best way to do things. But at least they did tell us you're going to be able to return to places you've already been, so you don't have to do everything in a chapter before moving on, like in Remake. You can come back Και later. φανταστείτε το βλέπουμε στο YouTube. Άμα το δεις σε 4K τηλεόραση μπροστά σου θα πάθεις σοκ. The state of play trailer is where the actual size of the maps becomes a lot more clear. They look absolutely huge. They're full of points of interest Τεράστια and είναι. side quests. They're gonna keep players busy. Just Νάτα, from the trailer, γι' αυτό βάλανε τσόκομπο, γιατί θα έχουμε τεράστιους χάρτες και τα τσόκομπο βοηθάνε πάρα πολύ για να ταξιδεύεις γρήγορα. we got a good look at a Και να pretty significant εξερευνάς. chunk of the game. They showed off the grasslands, which contains the town of Calm, the Chocobo farm. Η πόλη του Calm, ρε φίλε. There's the Junon region. Η that has the Junon. fortress town and the Undercity, kind of like a smaller Midgar-ish thing going. There's the Corel region. Corel, with ναι, the ρε town of φίλε. Costa del Sol and the Golden Costa Saucer del out in the Sol. desert. Golden Which means the Saucer. area is Να probably το gonna be really τέτοιο, το big, because that's a μπάκι. big chunk of the world map from the original. Αυτά είναι τα γραφικά από το αυθεντικό, έτσι. Αυτό έπαιζα, παιδιά. Αυτό είναι η αγάπη μου. game. There's the Cosmo Canyon region, the Cosmo Canyon. Nibble region, the Gongaga region. There's even a sea region Το Gangaga Region είναι από το Zack, από το Crisis Core, έτσι. Θα πάμε και εκεί. called the Meridian Ocean, which is pretty crazy to me. Can you freely travel between all these areas from the sea, or does it work differently? I don't really know. The takeaway is that Rebirth looks absolutely mad. Τα τσόκομπο που είναι διαφορετικό χρώμα, κάθε τσόκομπο έχει διαφορετικό skill. Π.χ. το πράσινο μπορεί να αιωρείται, το μαύρο μπορεί να ανεβαίνει τείχους, το χρυσό κάνει τα πάντα όλα, ό,τι κάνουν όλα τα τσόκομπο. Γι' αυτό κάναμε breed, είχε side quest να κάνεις breed τα τσόκομπο. Massive. Τα γραφικά είναι insane. And in the same way the original was a Να το technical αυθεντικό. achievement, it looks like this one. Αυτό είναι το αυθεντικό. Θα το βλέπατε ποτέ σε Massive. stream. And in the Θα το βλέπατε ποτέ σε stream. Δείτε τα γραφικά. same way the original Το was a λατρεύω, technical αλήθεια. achievement, it looks like this one maybe as well. Just looking at the trailers, they have some of the best looking open world / zone environments I've ever seen, and I cannot wait to start exploring some of these iconic locations. Όχι, μπρο, θα βγάλω τα μάτια. Έλα ρε μαλάκα. Δεν έχει να κάνει με τα γραφικά. Είναι retro, ρε μπρο. And number 9, there's a ton to do in every area. The State of Play trailer gave us the most information yet on Τι είπε στο 9, συγγνώμη. ton to do in every area. The iconic locations. And number 9, there's a ton to do in every area. Ah, the ωραία. State of Play trailer gave us the most information Υπάρχουν πολλά πράγματα να κάνεις σε κάθε περιοχή. yet on what we're going to actually be able to do in the game, and it seems like it's going to be an obscene amount. Α, το mini game αυτό με το τέτοιο, ναι. Each Χάρτη για να βρίσκεις κρυφά τέτοια. region seems to have various points of interest Να around το. the map where you can go do stuff like wrangle chocobos or engage in some kind of Moogle catching mini game. Doing these Γενικά τα Final Fantasy με τα mini games έχουν μια τρέλα, ρε. Και είναι πολύ ωραία τα mini games, ρε. sort of things earns you intel, which can be used to buy special new materia from Chadley. Εγώ θα έβλεπα γιατί θα θυμηθώ τα παλιά και την παρέα. Και εγώ, ρε φίλε, θέλω πολύ να το κάνω stream. The data collection guide from Remake. There's also these towers that are used to reveal stuff on the map. They're straight up Ubisoft towers, might I add. Αυτός εδώ ο τυπάκος δεν υπήρχε στο αυθεντικό, έτσι. Τον βάλανε για να βοηθήσουν στο open world, στην εξερεύνηση, στα ματήρια και σε αυτά. They do look less tedious, at least. It looks like Λέει Ubisoft πύργοι, you ρε. basically walk up to Στην ουσία με αυτούς τους πύργους ανοίγεις fast travel και το χάρτη. them, hit a switch and boom, you're done. Rather than, the whole rigmarole. I don't hate that. It's all right. Another example of things you can do in the open world is this divine intel, which seems to be connected to some... Μαλάκα, τι λες, αυτό ξέρετε τι είναι. Αυτό είναι ο Alexander. Ο Alexander είναι ένα Σάμον από το Final Fantasy 9. What the fuck. I don't know if this is how you unlock new ones in this game. Έτσι ανοίγουμε τα καινούργια Summons. The thing in the trailers that's Νάτος, Alexander. related to this mechanic is absolutely Το 9. Κατάλαβατε. Στο 9 ήταν πολύ prominent the ο Alexander. Alexander summon. Like, zero questions there. So it might. But one of the more bizarre surprises of the trailer is this part where the characters appear in their low poly PS1 forms. Άμα βγάζανε ένα Final Fantasy 7 αυθεντικό με αυτά εδώ τα γραφικά, θα το έπαιζα. Or at least close to their low poly PS1. I'm sure that's the basis of these models. There's a little more to them, obviously. Apparently, this is related to something called a proto relic, which are extra quest lines in each region that seem to have
some kind of goofy or weird things that I don't really know. They might be connected to Gilgamesh. Gilgamesh! Τι δουλεύει ο Gilgamesh εδώ, ρε? The multi-armed guy seen in the trailer for a few seconds. This recurring Final Fantasy enemy never appeared in Final Fantasy VII originally. Ναι, αυτός ήταν στο 8. Τι δουλεύει εδώ? So if he's actually in this game, that's pretty amazing. I can't wait to hear their Μαλάκα, βάλουν καινούργια πολλά πράγματα μέσα. version of battle at the big bridge. There's also side quests, obviously. It's an RPG. You gotta have those. And from what I've seen in the trailers... Τι λες, δείτε εδώ, κουβαλά σκοτόπουλο. Πώς το λένε, παγιδεύει σκοτόπουλο. More interesting than the first games. Open world games can fall into this trap of having a bunch of boring side quests. Even Final Fantasy 16 fell into that trap. So hopefully Rebirth actually tries to make these things. And number 8 is new party members. Final Fantasy VII Rebirth expands the cast on the previous game by nearly doubling the amount of party members you can use. Red 13 becomes a full-fledged party member finally with his Ο Red 13 έρχεται να μπορούμε να τον χρησιμοποιήσουμε. combat abilities. Yuffie joins the team as Η well. Yuffie έρχεται. You're probably already familiar with her if you played the Στο intermission. DLC, μπράβο. And then there's also Kate Sith, Kate the most Sith, bizarre μπράβο. party member from the original that a lot of people thought they would just cut from this game entirely, but why did you think that? The first one showed how committed they are to the bizarre stuff. Ναι, ναι. And it's here whether you like it or not. The Kate trailer Sith. shows the last two party members, Vincent and Sid. Οι οποίοι δεν μπορούμε να τους παίξουμε αυτούς. But I guess they're not Δυστυχώς. actually playable in this game. They're gonna be in part 3, I guess. It's kind of disappointing, but maybe we'll get playable Vincent. Νάτος, ο Vincent, παιδιά, πόσο πατουράκι είναι ο μπρο. DLC like we got Δες playable τον. Yuffie and Integrate. Ο μπρο είναι I mean, main why character, not? bro. It seems like the business model. Μετά το cloud εννοείται. They worked the first time around because they obviously made the second one and they spent what looks like a lot more money on it. Each new character has their own gimmick when you control them too. Red 13 Vincent can 10 στα 10, climb walls, ναι. you can swing across gaps. Kate Sith can pick up stuff and throw it. Ο κάθε χαρακτήρας μπορεί να κάνει διαφορετικά πράγματα στον κόσμο δηλαδή. So all these guys give you new ways to explore. Για να μπορείς really να κάνεις explore. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Το ότι μπορείς να εξερευνήσεις το κάθε χάρτη, κάθε περιοχή ας πούμε, με τον κάθε χαρακτήρα διαφορετικά. And number 7 is new mechanics. Remake's battle system has this perfect combination of old and new, but Rebirth is kind of mixing things up. I don't want to αλλάζει battle. say it's like a total change. Like it seems like the basic combat mechanics are mostly the same, but they've added some new wrinkles to spice things up. The biggest addition I've seen are combat synergies. These kind of Τα synergies είναι στην ουσία συνεργασία μεταξύ χαρακτήρων. Άμα ανεβάσεις το level που γουστάρει ένας χαρακτήρας τον άλλονα, που συμπαθιούνται, μπορούν να κάνουν μετά επιθέσεις μαζί, όπως εδώ βλέπετε. Βλέπεις. Είναι tag team φάση. Yuffie με Cape ήταν το καλύτερο super cute, ναι. Μπράβο, αυτό το folio είναι στην ουσία ένα καινούριο grid το οποίο θα ανεβάσει τα level με το synergy του κάθε χαρακτήρα. Όπως να τώρα στο cloud. That upgrade your chosen character in various ways, and thankfully you're free to reset your points whenever you want, so you can experiment with character builds, and that's the right way to go with something like this. You also get folio points from another new mechanic, which is called Party Level. It's independent from your standard experience level and seems to rank up from exploring the world and doing activities rather than just from combat. So I don't hate that. Like, they actually reward you for doing the stuff that, like, you want to do in a Final Fantasy game. Not a bad idea. Nothing revolutionary. Doesn't change the formula, but I'm glad they didn't start from scratch because I absolutely loved the combat in the original remake, which the original remake is a funny thing to say, but iteration on a proven formula is absolutely the right path here. And number 6, there are a whole lot of mini games. If you go Αυτό που είπα, mini games. Πολλά mini back and games. play the original Final Fantasy VII, one thing it really sticks out is how many mini games there are, and it looks like Rebirth is not playing around. It seems like there's just as many, if not more. Seriously, in the recent showcase, they showed many of the mini games just at the start. There's dolphin riding, which is not something from the original game I expected to return here. There's the parade marching mini game, the minecart shooting segment, and of course the many mini games from the Golden Saucer. Pretty much all the mini games that were in the Saucer seem to be back in some form. The 3D brawlers here, the motorcycle game, G-Bike,
Chocobo G-Bike, Racing ναι. is in as Chocobo per the Racing. developers. Τα There's Chocobo the Racing. arena. No submarine game, unfortunately. Αχ, Like, that δεν must έχει be με το something to say with υποβρύχιο. Part 3. But that's not even the end of it. They showed off ποδόσφαιρο. this soccer minigame with Red 13. There's a bunch of returning minigames from Remake, like the box smashing one, and a lot more. The Final Fantasy VII Rebirth team saw all the minigames from Yakuza 8, and they were like, hold my beer. I'm surprised there isn't a Hold my beer, λέει για το Yakuza. hold my beer minigame. They have gone completely minigame mad. There's even... Το πιάνο, φίλε, τι βιντεάκι έχω δει στο TikTok με το πιάνο να παίζουν κομμάτια. An entire card game. The Final Fantasy... Και αυτό το card game, ρε μαλάκες, στο 8 είχαν βάλει αυτό το που βλέπετε τώρα, αυτό το card game που βλέπετε αυτή τη στιγμή, είναι το Triple Triad, είναι από το 8, από το Final Fantasy 8. Στο 7 δεν είχε card game και τώρα βάλανε, ρε φίλε. Ήταν πολύ ωραίο το card game. Final Fantasy VIII, and in Rebirth we're getting a game called Queen's Blood. Queen's Blood. A ton of time looking at this board, and from what I can tell, it looks kind of like a cross between Triple Triad and Gwent. It's the Ναι ρε, μοιάζει λίγο με Gwent. lanes that give me the comparison. I enjoyed Triple Triad and I enjoyed Gwent probably more than Triple Triad, honestly. So I can't wait to put off saving the world to play some children's card game in Rebirth. Ναι ρε μπρο. Ναι ρε μπρο. The original Final Fantasy VII had this hidden mechanic that was basically there to determine which character Cloud would go on a date with in the Gold. Αυτό. Λέει ότι υπάρχει ένα κρυφό μηχανισμό με τις επιλογές που θα κάνεις ανάλογα με ποιον θα πας για ραντεβού date, έτσι, date. Με ποιο χαρακτήρα θα πας για date στο Gold Saucer όταν φτάσεις στο σημείο εδώ. Αν τον κάτι σ' άρεσε, γιατί να μην το βάλουν και as καινούρια remake. Αν δουν ότι κάτι... Ναι. Τι έχουν κάνει οι άνθρωποι, μπράβο τους. It was mostly pointless, so there's no way they're bringing that Χρυσό πιατάκι. back, right? In this remake of it. That's just not going to happen, right? The team's commitment to sticking to the original game's vision is really impressive, if nothing else. Rebirth doesn't just keep the system, they actually expand it by giving Cloud different responses to each party member when you talk to them. And depending on what you say, it'll affect your bonds of friendship. From the trailer, this whole elaborate thing is just there to determine who you go on a date with, just like the... Να το. Θα κάνω τα πάντα, θα ξεκινάω το game από την αρχή αν χρειαστεί, για να πάω date με την Tifa. Original. But I have to imagine the actual dates are going to be a little more fleshed out here. The story's playing out differently also, so maybe there'll be new characters you couldn't go out on a date with before. You can Εννοείται θα πάμε με την Tifa, εννοείται πως θα πάμε με την Tifa. go out with them now. This might sound very pointless to some of you out there, but die-hard Final Fantasy VII Δες την αντρέπεται. fans are probably going to think this is pretty great. I kind of assumed they would give you an option to go with a certain character like boobs, hair, or gay. But no, the Rebirth team is just pulling out all the stops, and you got to give them respect for that. And number 4, there are many forms of transportation. The previous game struggled to get characters to move at even a normal walking pace, so I assumed you'd be basically walking everywhere at best in Rebirth, but I was pretty wrong about that. There's a lot of transportation options in this game, and I really couldn't be more excited to see it. Of course, there's chocobos, the classic Final Fantasy mount, and you can use them to get around faster here, but the trailer showed a lot of chocobo variants, like the black chocobo, which can climb cliffs, another chocobo that can bounce in the air, and one that can Βλέπεις κάθε χρώμα κάνει κάτι διαφορετικό. basically fly, which I didn't think we'd see. There's multiple vehicles as well. There's a Segway-like standing scooter you can use in Costa del Sol. There's the buggy from the original game for getting around the desert, which, why would that be there? But it is. I'm guessing the desert section is going to be pretty damn huge if they've got a context-dependent vehicle for it. The biggest surprise for me was that the Tiny Bronco's here. Tiny Bronco, in the ναι. original game, it was basically just kind of a boat. It allowed you to travel around in shallow water, and it does the same thing here. This is how you navigate the Meridian Sea, and it looks great. The trailer does show the actual airship, the Highwind, in the distance. The Highwind. But Αυτό το Highwind, πώς το είναι, το αεροπλάνο, το παίρνεις και μπορείς να πετάς το χάρτη γρήγορα στο I αυθεντικό. don't feel like you're going to get full control of it here. I honestly don't even know how that would work in a game like this, but they're surprising me with the buggy and the Bronco, so I guess anything's on the table at this point. And number 3, the story is going to conclude around the end of Disc 1 in the original game. There is very little we know about the story, at least in regards to what is new. The end of Remake promised that Rebirth would be a journey into the unknown, but we don't know exactly what that means. One thing we do know is that they are going to end the story around the climax of Disc 1 from the original Final Fantasy VII. Now, ending the second... Τι λες ρε? What the fuck?
Θα τελειώσουν μόνο τις Disc 1. Πόσα part θα κάνουνε? Second part of your three-part story with the end of the first disc of a three-disc game might sound a little off, but if you remember the structure of Final Fantasy VII, it kind of makes a little more sense. Disc 1 and 2 contain probably most of the story for the game, and Disc 3 is kind of, in a lot of ways, endgame content. I mean, it's not really endgame content. That isn't really how they looked at things in those days. But I think it kind of makes perfect sense. And also, the story kind of goes off the rails a bit. Not saying that as a bad thing, but it gets nuts. So this kind of feels like a good stopping point. And that means this game is going to end on the moment. And if you... This game is gonna end on the moment. Δεν κάνω spoil για όσους δεν ξέρουν. Για όσους ξέρουν πόσο έχετε ανατριχιάσει από το 1 έως το 10. Have ever played Final Fantasy VII or have been on the internet Shock. before, you have Shock. to know exactly what that means. Shock. And that's what's on everyone's mind Shock. regarding Shock. this. Shock. Shock. So, number 2, Shock. Aerith's Fate. I'm going to try to avoid Το είπε, παιδιά, το είπε. spoilers here as much as possible. Λοιπόν, από εδώ και πέρα λέει, αυτός θα αποφύγει τα spoiler, έτσι. 0 τρεχίλα λέει ο Στράτος. Καλά, εντάξει. But the thing is, everyone wants to know, what is Aerith's fate? You know what happened in the City of the Ancients in the original game, but with Rebirth, things can change. That was kind of the whole point of the ending of Remake. The chains of fate are broken, so basically anything is on the table. The developers knew this was the thing that everybody wants to know. In the State of Play trailer, they say that they've taken painstaking care to depict how the group bonds during their journey, one that ultimately decides Aerith's fate. They wouldn't say that unless they were going to do something different this time, right? Λες να είναι το διαφορετικό ανάλογα με τις επιλογές που κάνεις. Θα ήταν γαμάτο αυτό. Αλλά μετά πώς θα το συνεχίζανε στο τρίτο part? Or maybe they're faking this out and it all plays out the same way. I think, honestly, very clever move because we've known what happened to Aerith for... Πανέξυπνο. Συμφωνώ. Αυτό που κάνανε πανέξυπνο. Γιατί χτίσανε έτσι το παιχνίδι και κάνουν δηλώσεις τέτοιες που κάνουν για να σε μπερδέψουν. Εμείς ξέρουμε τι θα γίνει στο κανωθεντικό, αλλά τώρα στο Rebirth δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Έχουν φαγωθεί όλοι να μάθουν πώς θα εξελιχθεί αυτή η συγκεκριμένη σκηνή. Γιατί αυτή η συγκεκριμένη σκηνή είναι τόσο πολύ σημαντική για το game, που όταν θα φτάσουμε εκεί θα καταλάβετε, που είναι insane, έτσι. Οπότε έχουν καταφέρει να κάνουν το ακατόρθωτο. Δηλαδή να μας κάνουν να χαϊπάρουμε και να μην έχουμε ιδέα το τι θα γίνει σε κάτι που έχει γίνει στο παρελθόν. Like 17 years now? 17 χρόνια. Somewhere around there. But apparently the devs are worried that the ending of the game is going to be controversial. But let's be real here. They're right. No matter what happens, people are going to have strong feelings about it. And it's also kind of the elephant in the room when you're talking about Rebirth. It may be the thing that ends up defining the game when it's all over. Personally, I am super curious to see what they end up doing. And I don't know that one way is better than the other. And it's more about how they go about either choice they make. Or if they give you both choices and how that works. I don't know. I'm just really curious to see what they end up doing. And we're obviously just along for the ride at this point. And finally, at number 1, release date and other info. Easily one of the biggest games of this year. It's coming από τα μεγαλύτερα παιχνίδια της χρονιάς, αν όχι το μεγαλύτερο. Exclusively to the PlayStation 5 on February 29th. Αποκλειστικό PS5. Just like with Remake, it's a timed exclusive, so it's safe to say it's going to be eventually on PC, but hard Είναι timed exclusive, δηλαδή κάποια στιγμή θα έρθει και στο PC. To say when. Remake came out on April 10th, 2020, but didn't show up on Windows until December 16th, 2021, so not quite 2 years, but not exactly one either. Περίπου 1,5 χρόνο. There's a demo of the game with a pretty big chunk of Chapter 1 to play, and there's really no downside to playing it, because if you complete the demo, you can just skip the segment of the game when it finally comes out. Ωραία, there's θα παίξουμε και το demo. bonuses you get for having saves from Remake and Integrate. They're not major, like you're not making the game worse for yourself if you don't have these saves on your system, but if you've got a Remake save, you got the Leviathan summon at the start of the game, and if you've got an Intergrade save, the UP DLC story, you get the Remove summon. It's easily one of the most anticipated games of the year, and it looks like it's going to be absolutely huge. Damn. I mean, I've been rambling for ages, and it seems like I'm really scratching the surface of what's going on in this game, but what do you think?
Leave us a comment. Let us know. If you like this video, click like. If you're not subscribed, Ευχαριστούμε, Falcon. do so. We upload brand new videos every day of the week. Best way to see them first is, of course, a subscription. So click subscribe. Don't forget to enable notifications. And as always, we thank you very much for watching this video. Εμείς I'm ευχαριστούμε. Falcon. You can follow me on Twitter at Falcon the Hero. We'll see you next time right here on Game Ranks. Arigato gozaimasu. Λοιπόν, να σας δώσω λίγο το link από το βίντεο στο chat. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, πώς σας φάνηκε, θα μου πείτε, θέλω και εσείς την άποψή σας. Εκπληκτικό, μάθαμε πληροφορίες αρκετές, πολλά mini games, open world σε κομμάτια, αυτό το ότι στο τέλος είναι αβέβαιο εκείνη η μεγάλη στιγμή, όταν έρχεται εκείνη η μεγάλη στιγμή, κυρίες και κύριοι. Οπότε είμαι πάρα πολύ χαϊπαρισμένος. Μια εβδομάδα έμεινε, την άλλη εβδομάδα την Πέμπτη ξεκινάμε τα στριμάκια με το που βγει το game. Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, κάθε μέρα θα είμαστε live όσες ώρες αντέχω, άπειρες ώρες, όσες αντέχω, θα βαράω ρε. Αυτό, full hyped, ευχαριστώ, subscribe. Μαλάικες, έχω τρελαθεί, δηλαδή, πείτε μου τώρα πώς σας φάνηκε. Αυτά τα 10 points που είδαμε, χαϊπαρίστηκε κανένας από το game? Super wow είναι. Τίφα. Falcon OP, ξεκάθαρα. Σας άρεσε, έτσι? Μάλιστα. Θα φάμε καλά, θα φάμε πολύ καλά. Α, τέλεια. Δείτε σχόλιο, παιδιά. Δείτε σχόλιο. Ελλάδα 2024. Ο Steven They I Can. Νάτος, παιδιά. Δείτε εδώ. Ο Steven They I Can. Το 98 κιόλας. Νάτος, δείτε εδώ. Δείτε εδώ, παιδιά. Ο Steven They I Can. Δείτε εδώ. 2024. Στην Ελλάδα το 2024 γράφει γυναίκα με μουσι what the fuck. Μάλιστα. Για να σε δω εσένα. Δεν μπορούμε να το δούμε. Δεν μπορούμε να δούμε το προφίλ του. Του Steven They I Can. Τέλος πάντων, δεν μας νοιάζει. Πιτσιρικάκος είναι το 98, μάλιστα. Και μας λέει γυναίκα με μουσι, μάλιστα. Η ανασφάλεια της Ελλάδος. Της Ελλάδος τα παιδιά. Μαλάκα, δεν σας μπορώ. Δεν μιλάω σε πουστάρα. Μάλιστα. Οκ. Μαλάκα, τι είναι όλοι αυτοί. Δες εδώ. Μαλάκα, τι λένε. Μπρο, τι λένε. Τα παιχνιδάρα είναι αυτά, Ρομπέρτ. Δε ρε. Θα φάμε καλά, ξεκάθαρα. Τέλος πάντων, δεν τους είναι σημασία. Και βλαμμένος και ομοφοβικός, καταπληκτικό. Ναι, ξεκάθαρα. Το αστείο είναι ότι νομίζουν ότι θα αγγίξουν τα λόγια τους. Το κακό είναι ότι δεν θα φτάσουν ώρες για το 24 να παίξουμε αυτό και το Elden Ring. Mike Sito, gift sub from Βασίλης. Continuing the gift sub. Ωρε Mike, ευχαριστώ ψυχούλα μου. Γιατί δεν βγήκε το alert? What is happening? Alert, γιατί δεν βγήκες? Τα alerts πάλι δεν δουλεύουν, γαμώ την πάτρα. Is continuing gift sub. Okay, Mike Sido renews the subscription. Mike, σε ευχαριστώ ψυχούλα μου. Ευχαριστώ πολύ, φίλε μου. Κοίταξε, Blade of Darkness δεν είναι έτσι, φίλε, γιατί το μήνα ένα παιχνίδι βγαίνει στην ουσία. Τώρα βγαίνει το Rebirth, μετά τέλος το Μάρτι βγαίνει το Ronin και το Dogma. Οπότε έχεις ένα μήνα να παίξεις.
Τον Απρίλιο δεν νομίζω να έχουμε κάτι. Μετά έχουμε Ιούνιο τον Elden Ring, οπότε προλαβαίνεις να παίξεις. Έχει κολλήσει το Twitch, δεν μπορούσε να κάνω sub, μόνο με Prime μπορούσε. Έλα ρε. Δεν πειράζει, σε ευχαριστώ πάρα πολύ Mike παρόλα αυτά. Στείλε τον στη μαμά να του δώσει πορτοκαλάδα το άντε γεια. Ναι ρε, ξεκάθαρα Μαρία. Δεν μπορώ, ομοφοβικούς και τέτοια δεν μπορώ, αλήθεια. Πεπέγκας alert. Να, ευτυχώς υπάρχουν κάποιοι γλυκούλιδες εκεί στο chat και τους κράζουν αυτούς τους ομοφοβικούς. Δεν πειράζει παιδιά. Εσείς όσοι είστε Instagram και TikTok, ελάτε στο Twitch παιδιά, στο stream εκεί πέρα. Καλησπέρα Mysta, ήρθα. Άλεξ, καλώς ήρθες ψυχούλα μου. Λοιπόν, τώρα ήρθε μεγάλη ώρα. Είστε έτοιμοι να δούμε την ανάλυση του Elden Ring trailer? Ποιος γουστάρει να δούμε την ανάλυση του Elden Ring trailer? Για να δω. Αριθμό 1. Ποιος θέλει να δούμε την ανάλυση? Από ποιον όμως? Από τον Vati Vidya. Αυτός που κάνει τα lore του Elden Ring. Αυτός που τα αναλύει, ο καλύτερος δηλαδή Souls lore YouTuber του κόσμου. Έτσι. Ο τύπος έχει 2,8 εκατομμύρια subscribers. Έχει γράψει δικό του βιβλίο Souls. Έτσι. Είναι insane ο τύπος. Να πω την αλήθεια, είμαι λίγο χαϊπαρισμένος για είμαι πιο χαϊπαρισμένος για Elden Ring. Εντάξει, fair enough. Εγώ είμαι χαϊπαρισμένος και για Elden Ring και για Final Fantasy. Και το δύο. Είναι στο ίδιο hype είναι για μένα. Γουστάρω τρελά. Λοιπόν, θέλω, πάρτε τζούρα καφέ και πάμε. Θέλω να δώσετε πολύ βάση. Δεν θέλω να το δω, θα σκάσω μέχρι να βγει. Δεν θέλω να το δω, θα σκάσω. Γιατί δεν θες να το δεις? Ίσα. Μα Ιωάννα Twitch! Τι θέλω να πω. Αλλά θα το δω, τέτοια είμαι. Θα το δεις, άστα αυτά. Πρέπει να αναλύσουμε το lore. Να χαϊπαριστούμε κι άλλο περισσότερο. Λοιπόν, φύγαμε. Βλέπουμε το Secrets in the Shadow of the Earth 3 trailer από τον Vati, το μεγαλύτερο Souls YouTuber στον κόσμο, ο οποίος αναλύει το trailer και μας λέει για την ιστορία, για το lore του DLC του Elden Ring. Πάμε χωρίς άλλη καθυστέρηση να δούμε τι θα μάθουμε σήμερα. So the gameplay trailer for the Shadow of the Earth 3 Έχει απίστευτη φωνή ο μπρο. DLC just dropped, and it's also extremely story heavy. Είναι, λέει, βαρύ σε story. Για να δούμε. Pure and radiant, he wields love to shrive clean the hearts of men. And this is very much the story of Mikela. Είναι η ιστορία του Μίκελα, αυτό που σας είπα. Let's learn what we can. Ο Μίκελα είναι αγόρι, ξαναλέω. There is nothing more terrifying. Όταν σκοτώνει την Μαλένια, λέει My brother Μίκελα. Οπότε ξέρουμε ότι είναι ο Μίκελα αγόρι. You'll recognize Mikela's cocoon here. It's located in Mogwin Palace, and that is the DLC access point that will give way to the... Ακριβώς. Ξεκινάει το DLC εκεί στη Μίκελα, στο χέρι, εκεί πέρα. What they're calling the Land of Shadow. The Land of Shadows. That you can explore on June 21st as long as you've defeated Moog and Radahn. Πρέπει να νικήσεις τον Μόγκ και τον Ρεντάν για να μπορείς να μπεις στο DLC, στο Elden Ring. According to Miyazaki, the DLC is at least the same size as Limgrave in the base game. Λέει το μέγεθος του DLC μετά που έκανε συνέντευξη ο Miyazaki είναι τουλάχιστον όπως το Limgrave στο βασικό παιχνίδι. Το Limgrave ήταν τεράστιο, έτσι. And this will be their largest DLC to date. Θα είναι, λέει, το μεγαλύτερό τους DLC μέχρι σήμερα. In that forsaken place, blood must spill. Blood of your fellows. They are truly faithful. Interviews also reveal that there will be 8 new weapon categories and at least 10 new bosses. They were never saints. They just happened to be on the losing side of a war. Enemies here are the vestiges of a war that occurred in the Land of Shadow long ago. They've just been obscured by the Erd Tree until now. So many feature designs that would be considered cursed or blasphemous in the lands between. And there's no better example of that than the newest member of Marika's family, Messma. Νάτος. Αυτός είναι μέρος της οικογένειας της Μάρικα. Θυμάστε που όταν βλέπαμε το τρέλ σας είπα αυτός πρέπει να είναι γιος της Μάρικα.
της Μάρικα, ναι, ή κάποιος, ή της Μίκη, αλλά κάτι είχε σχέση. Οπότε τελικά είναι της οικογένειας της Μάρικα. Mother, wouldst thou truly lordship sanction in one so bereft of light? We're entering the DLC as a tarnished that was sanctioned to become Elden Lord, but it seems events in the base game might pale in comparison to what's playing out here with Mikola, who arrived long before we did. I presume you, too, are keen to know just what kind Mikola is doing here. So let's talk about everything. I have analyzed every frame, translated every interview, and kind of haven't slept in 2 days, so good night. Λέει, ανέλησα, λέει, κάθε frame, κάθε εικόνα στο βίντεο και όλες, λέει, τις συνεντεύξεις, λέει, και έχω να κοιμηθώ 2 μέρες. And I hope you enjoy. Για να δούμε. Τι φοβερή σκηνή αυτή, ρε μπρο. Messmer's flame. Touch the withered arm and travel to the realm of shadow. I will not be far behind. May we meet again. Oof. Oof. Before we break down the story, I'm going to highlight what I think are 3 of the biggest gameplay details that I found hidden in some translated interviews. First, Elden Ring's DLC will actually feature a new power scaling feature that will come into play while you're in the Land of Shadow. Καινούριο power scaling. Here, our character will be able to upgrade their attack power in a way that is separate from your rune level. Τι λες? Let me explain that. So, Miyazaki mentions that this system is somewhat similar to how attack power works in Sekiro. Αυτό σκέφτηκα, Sekiro σκέφτηκα. Γιατί στο Sekiro μόνο attack power ανεβάζεις, τίποτα άλλο. In Sekiro, you don't level attributes to do more damage Wait, like what? you would do in Elden Ring. Instead, your attack power can be raised by defeating certain bosses and claiming their memories. Ακριβώς. So, a system like this is being added to Elden Ring. Ένα τέτοιο σύστημα βάλανε από το Sekiro στο Elden Ring. And it will be a new way to get stronger. Άρα δεν έχει καμία σημασία τι level θα πας. In the DLC, in addition to using runes to level up. Είναι προσθετικά στα runes για τα level up. Okay. Used to. The reason this is being added is because From Software know that there are a lot of players who will be going into the DLC at high levels with their completed characters. And so instead of having players with completed characters just steamrolling the content, they want players to have that classic experience of struggling against bosses and needing to explore other areas. Ισχύει. Λέει ότι οι παίκτες θα πάνε με υψηλό level, γι' αυτό βάλανε αυτό το σύστημα έτσι ώστε να καταφέρουν να κάνουν αυτό το experience των Souls που δυσκολεύεσαι να περάσεις τα bosses και αυτά, έτσι ώστε ό,τι level και να πας να μην έχει πολύ σημασία, γιατί θα στο δυσκολεύει το παιχνίδι ούτως ή άλλως για να περάσεις τα level, το content στην ουσία και τα bosses και αυτά. To try again. So, by adding a new attack power resource and hopefully also by scaling our characters appropriately, I think this idea could be genius. And it's especially όντως είναι πολύ καλή ιδέα. important for a game like Elden Ring to have this, because this game Γιατί μετά θα έχει νόημα. Όλοι με ένα one shot θα κάνουν όπως κάνουν τα βιντεάκια που βλέπετε και κάνει άλλος one shot τη Μαλένια, ρε φίλε. die by the enormous expensive world it has, and you need to want or need to explore that world. Next, of course the DLC will be getting many new weapons, but most interesting is that these new weapons span 8 new weapon categories. Elden Ring already had a ton of weapon types, so getting 8 more is actually 8 κατηγορίες, λέει, όπλων. What the fuck? Kind of insane. So far we know 6 of these new categories. One is the dueling shield, which... Να το. Dueling shield. Είναι αυτό το shield το είχαμε. Combines offense and defense. Another are these reverse grip swords that we see. Τα σπαθιά που τα πιάνει ανάποδα. Being wielded in this clip. Okay. And then there's weapons that enable a martial arts style. Αυτό με το martial arts θέλω να κάνω ένα build που θα τους ρίχνουμε μόνο κλωτσίδια, ρε. Reminiscent of the dragon bone fist from Dark Souls 2 or the Senpo monks from Sekiro.
Miyazaki also mentions a large Japanese sword and a new Όπα, μεγάλο Japanese sword. Όχ. Και ένα μεγάλο τι? large sword, whatever that means. But Μεγάλο σπαθί. Εγώ το μεγάλο σπαθί θέλω. personally, I'm most excited for these. These are equipable throwing weapons where all of your melee attacks are thrown attacks. Elden Ring always had really smooth ranged gameplay, but the weapons were so bad that it just wasn't worth playing. So I really hope these are Μπορείς να viable. παίξεις σαν Anyway, ρογκά the third έτσι. gameplay point I want to mention is that again, Miyazaki says that the DLC area should be at least the same size as Limgrave. But you need to bear in mind, this is coming from the same humble man who told everyone that Elden Ring would take about 30 hours. Αυτό συμφωνώ. Ο Μιαζάκη είπε ότι θα είναι σαν το Limgrave. Ωραία. Αλλά και πριν βγει το Elden Ring, ο Μιαζάκη είχε πει ότι το παιχνίδι θα είναι 30 ώρες. Ξέρουμε πολύ καλά ότι κανένας δεν έπαιξε 30 ώρες και τουλάχιστον παίξαμε 100 ώρες στο παιχνίδι, έτσι. Τουλάχιστον 60, στη χειρότερη 60 ώρες. Άρα, ό,τι λέει ο Μιαζάκη, βάλα λίγο παραπάνω. Γιατί είναι εξής, είναι ταπεινός. Είναι ταπεινά ο Μιαζάκη, έτσι, ταπεινά. To complete. Τι 30 ώρες, 60 ώρες, τι 30 ώρες. 30 ώρες μόνο στο Limgrave βουνά. So I wouldn't be surprised if Miyazaki is underselling the size of the DLC here, if anything. But that's enough about gameplay for now. Let's talk lore. Shortly after the DLC trailer released, I received an email from Namco Bandai about it, and they included this short poem. It reads, "The Land of Shadow, a place obscured by the Erd Tree, where the goddess Marika first set foot, a land purged in an unsung battle, set ablaze by Mesmer's flame." Ω, τώρα μεταφράζει αυτό το ποίημα αυτός. Εννοεί τι θα μας πει. It was to this land that Mikola departed, divesting himself of his flesh, his strength, his lineage, of all things golden. And now Mikola awaits the return of his promised lord. Let's break that down, starting with the Land of Shadow. According to interviews with Miyazaki, the Land of Shadow is a place that has become physically disconnected from the lands between. Λοιπόν, το Lands of Shadow φυσικά είναι, έχει αποκοπεί από το χάρτη μας που ξέρουμε εμείς, το Lands Between. So this isn't an alternate version of the lands between, nor does it seem like we'll be going backwards or forwards in time to access the DLC for once. Οπότε δεν θα είναι καμιά παράλληλο σύμπαν, ούτε θα ταξιδέψουμε στο χρόνο που λέγαμε μπροστά ή πίσω. Έτσι, αυτά δηλαδή δεν θα ισχύουν. And that is refreshing compared to past From Software DLCs. I am excited for a DLC that will expand on the present world for once. Αχα, γιατί λες συνήθως στα προηγούμενα DLC αυτό κάνανε. Πηγαίνανε στο χρόνο μπροστά πίσω ή σε παράλληλο σύμπαν. Και του αρέσει, λέει, τώρα που απλά συνεχίζουμε και εξελίσσουμε την ιστορία την τωρινή περίοδο, ας πούμε. Rather than a past or future world. That said, if anything, the Land of Shadow will definitely contain many remnants of the past, as it is a place obscured by the Erd Tree, where the goddess Marika first set foot. If this place can be obscured simply because the Erd Tree exists, then I lean towards thinking that this might have always been some sort of shadowy dimension, rather than once physically being a part of the lands between. Μπορεί να είναι, λέει, μια διάσταση των σκιών. Πώς είναι το βασίλειο των σκιών, ας πούμε, στο Yu-Gi-Oh! Landmass, although there is a nicely sized gap right in the middle of the lands between where this might fit. But I think the Erd Tree does generate a ton of light, so the idea of a Land of Shadow being obscured by the Erd Tree kind of makes a lot of sense. Okay. As for why this place became obscured by the Erd Tree, I think we can lay the blame squarely at the feet of Marika, since the age of the Erd Tree is her age, after all, and this age only came about when she ascended to godhood and became the vessel of the Elden Ring. Ooh. The biggest part that's always been missing from Marika's story is what happened before she became a god. And
and the shadow of the Erd Tree seems to hide the answers to that exact. Δεν ξέρουμε το κομμάτι της ιστορίας της Μάρικα πριν να γίνει θεά, μια θεότητα τέλος πάντων, και λέει ότι αυτό το DLC θα μας δώσει, θα βάλει φως, ας πούμε, σε αυτό το μυστήριο, σε αυτή την ιστορία της μάλλον. Since the poem calls the land of shadow the place where the goddess Marika first set foot. Marika setting foot in this place before setting foot in the lands between makes a lot of sense, because we've always known that Marika isn't from the lands between. She's a part of the Newman race. Ναι, είναι της φυλής Newman, δεν είναι από το lands between αυτή, είναι ξένη. Are said to have come from outside the lands between. The character creator calls the Newman supposed descendants of denizens of another world. So, either this other world is the land of shadow and Marika originates from there. Αχα, λέει είτε αυτός ο άλλος κόσμος θα είναι το Land of Shadows και η Μάρικα είναι από εκεί, or Marika comes from somewhere outside η the Μάρικα lands έρχεται between and εντελώς outside απ' the land έξω. of shadow, but simply set foot in the land of Και απλά shadow ήρθε εκεί. before venturing to the lands between. Either interpretation could be true at this point, I Mm-hmm. think. At any rate, it seems like the Land of Shadows is extremely important to Marika's past. Miyazaki drops a huge detail on that note, stating that Πέταξε μπόμπα the Land of Miyazaki. Shadows is the place where Marika became a god and the golden tree was born. I can't wait for the DLC to elaborate on those circumstances. Ξανά τι είπε, περίμενε. I can't wait for became a stating that the Land of Shadows is the place where Marika became a god and the golden tree was born. Λοιπόν, το Land of Shadows, εκεί που θα είναι το DLC δηλαδή, είναι το μέρος που έγινε θεός η Μάρικα, ας πούμε, έγινε θεά και γεννήθηκε, λέει, το δέντρο. Wait for the DLC to elaborate on those circumstances. Το Erd Tree. When Marika did claim the Elden Ring, her most significant act was removing the Rune of Death from. Μπράβο, όταν λέει έγινε τέτοιο, έβγαλε το Rune of Death. Γι' αυτό έχουμε και τον Μάλεκιθ, ο οποίος έκρυβε το Rune of Death μέσα του και όταν το αφαιρέσαμε, μετά μπορούσαμε να σκοτώσουμε. Afterwards, many previous cultures of death were rendered obsolete, as souls were now supposed to return to the Erd Tree. So, if souls started to return to the Erd Tree, where they were presumably reborn, where were souls going before that? Now, this is just speculation, but is it possible souls once went to the Land of Shadow? Could the Land of Shadow once have been a sort of afterlife? As evidence for this claim, consider that A. Mikola only managed to depart to the Land of Shadow when he divested himself of his grace. Όπα, αυτό είναι πολύ ωραία θεωρία. Λέει ότι μπορεί το Land of Shadow να είναι ο άλλος κόσμος, ας πούμε, ο Άδης, ξέρω εγώ, η ζωή μετά θάνατον, ας πούμε, εκεί πέρα. Και λέει, το υποστηρίζει αυτό γιατί ο Μίκελα πήγε εκεί μόνο όταν αφαίρεσε το grace του. Το grace είναι αυτή η δύναμη, η θεϊκή, ας πούμε. And his flesh. So his Και τη σάρκα death του. led to him being here. Next, trailer dialogue explains that those stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of Mesmer's flame. So those who are stripped of the grace of gold have to meet death in this place. And the last bit of evidence for this speculation is that there already is a shadowy realm of death alluded to in Elden Ring lore called the Helfen. So, since we know that the Erd Tree disrupted the previous cycles of death in the lands between, it definitely makes sense to me that the Erd Tree might obscure the Land of Shadow beyond just being a bright source of light. It might have replaced its existence as a sort of afterlife, but I could definitely be wrong on the afterlife stuff, so Μπορεί να let είναι me know λάθος, what you λέει. think. Θα το δούμε. At any rate, the Land of Shadow has now become relevant again, for the Tarnished have found a way to enter this forsaken place. Ooh. The poem goes on to read, a land purged in an unsung battle, set ablaze by Mesmer's flame. Okay. I interpret this as the land was purged in an unsung battle and then it was set ablaze by Mesmer's flame. These seem to be two separate things. So first, let's talk about the war, the
unsung battle. Έγινε In πόλεμος an στην ουσία. interview, Miyazaki references the war when he was asked about this Wicker Man enemy and replies, "So this giant basket of flame was a terrible, gruesome weapon used in a war that occurred in the land of Μπράβο, ήταν Shadow. το όπλο που έγινε That πόλεμος. you see is actually the remains of bodies that were put in there to burn. As for whose enemies were put inside the Wicker Man, Και μέσα του βάλανε, λέει, τα πτώματα των εχθρών και τα βάλανε φωτιά. wager that it was Marika's enemies. Ήταν η εχθρή της Μάρικα, υποθέτει ο Since Βάτη. she's the one who came out victorious as a god and Εντάξει, λέει, θα παίξω πάλι την και με έπεσε, να πάει να χυστεί. Μαρία. with the golden Excellent. tree as well. Just speculation though. Zully the Witch points out that the Wicker Man traces its origins back to Celtic myth, Όπα, κελτικός μύθος έχει έναν τέτοιο Wicker Man. where people were allegedly sacrificed within Θυσίαζαν τους ανθρώπους μέσα του. Τι a λες? Wicker statue. And many other users have pointed out that this design may have instead been Bro! drawn from Berserk. Berserk, να το. Λέει από τον Berserk το πήρανε. Μαλάκα, να τρίχασα! Και τον Berserk από πού πήρε? Από την κελτική μυθολογία το πήρε και αυτός, ρε φίλε. Αλλά δες, μαλάκα, ναι, όντως ο Berserk reference. They were never saints. They just happened to be on Bro, Berserk reference, πολύ μοιάζει. Τώρα το είδα, τώρα το κατάλαβα. If you look closely, you can actually see a mane of red hair attached around a Damn. face on the Wicker Man's upper thighs. Red hair like this is referenced in the giant's red braid, which reads, "Every giant is red of hair," and Radigan was said to have despised his own red locks. Perhaps that was a Gee. curse of their kind. Incidentally, the red hair here is just one of many symbols in the trailer that are considered blasphemous over in the lands between. Omen horns, for example, are another such symbol of despised beings under the Golden Order, and omen horns are seen here on the Wicker Man, here upon the Lion Dancer, here on these enemies, and even upon the roaring rune bear thing, which also has that red hair. And then there's this hippo Αυτά τα thing κέρατα που σας that's έλεγα. using an aspect of the crucible, which were also aspects that became despised and scorned. And then there's a spirit wielding the iron cleaver that's the signature weapon of the Misbegotten, who were Misbegotten, also despised. So lots of blasphemous symbols going on, but no character in the DLC has as many of them as Mesmer. Mesmer, αυτός ο Mesmer. Character that is at the heart of the Shadow of the Erd Tree DLC, maybe even more so than Mikola. Στην ουσία ο Mesmer είναι στη μέση του, είναι το κεντρικό πρόσωπο χαρακτήρας του DLC και λέει περισσότερο και από τη Μάρικα στην ουσία. Έτσι κατάλαβα και εγώ. Is the demigod who would set ablaze the land of shadow. Mother, wouldst thou truly lordship sanction in one so bereft of light? So this is Mesmer, and the mother he mentions is Queen Marika. Ωραία, τη Μάρικα λέει η μάνα. An official interview makes this quite clear. To quote Miyazaki, "And you may have seen at the end of the trailer, there was this piece of key art where it shows Mesmer sat in this throne-like chair, and people who've played the game may recognize this throne to be one of those from the boss room where you battle Morgoth, and this represents the thrones at the base of the Erd Tree. Mm-hmm. It's supposed to symbolize that Mesmer stands on equal footing to these other demigods, and Α, η Μύθεως children of τελικά, ναι. Marika Γιος της Μάρικα. sat around in these thrones and held the rooms of the Erd Tree. So he is an important figure who rivals these other demigods. And as you play the DLC, you will learn a little about why he wasn't featured in the Legends of the Erd Tree, the lands between. You'll realize why he exists in this shadow, this land of shadow. As to who Mesmer's father is, well, there are many signs that they're a product of Radigan. For one, there's the red. Ισχύει ότι ο Mesmer είναι ο γιος του Ράνταγκον, και γιατί ο Ράνταγκον είναι ο άντρας της Μάρικα, έτσι. Το ξέρουμε από το lore. Then there's the fact that Mesmer's name starts Κόκκινα μαλλιά. with M, which suits the naming convention for the children of Marika Radigan, who are Mikola. Να το.
Λέει, ξεκινάει το όνομά του από μη, δηλαδή βγάζει νόημα γιατί τα παιδιά της Μάρικα και του Ράνταγκον όλα ξεκινάνε από μη. Μέλινα, Μίκελα και Μαλένια. Melania and possibly Melina. Speaking of Melina, we've talked many times about the butterfly theory, which posits that all children of Radigan America have a butterfly of their own. Mikola's is the nascent butterfly, Melania's is the Aeonian butterfly, and since Melina is the kindling maiden, we've long speculated that hers was the smouldering butterfly. But now it seems that butterfly could belong to Mesmer instead, given his much more overt flame symbolism. That said, there is a fourth pink butterfly featured in the trailer now, so... Και αυτό είναι της Μέλινα. Η πεταλουδό της Μέλινα. It's possible the butterfly theory might still have wings. What the fuck? If Mesmer... Αυτό είναι μια θεωρία της πεταλούδας που είχε βγάλει αυτός, ο Βάτι, για όλους τα παιδιά της Μάρικα. Was legitimately born alongside the other children of Marika Radigan, that actually places his existence a little bit later in the timeline. Still in the age of the Erd Tree, but after Radigan left Renala for Marika. Whatever the case, Mesmer would find himself in the land of shadow, delivering death to those stripped of the grace of gold. Those stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of Mesmer's flame. Since this line is delivered by a third party, it seems there's a common belief here that Mesmer's role is to deliver death to those stripped of grace who find themselves in the land of shadow. Δηλαδή αυτός φέρνει το θάνατο σε αυτούς που δεν έχουν το grace πλέον πάνω τους, την grace, πώς να το πούμε, τη χάρη αυτή, την θεία χάρη πάνω τους και έρχονται στο shadow, lands of shadows και αυτός απλά τους δίνει, τους φέρει το θάνατο σε αυτούς. Shadow, including apparently our tarnished, who finds themselves at odds with Mesmer. Mother, τι design έχουνε ρε μαλάκα, τι design. in one so bereft of light. In this dialogue, I think Mesmer is questioning why Marika has seen fit to restore grace to the tarnished and sanction their lordship, guiding them to become Elden Lord, even though in his eyes we are bereft of light. Mesmer strikes me as a bit of a rebel and an outcast. He's not what you'd expect from someone who is clearly killing people who have been stripped of the grace of gold. But I do ultimately think that he holds Marika in high regard. I do think he's doing this on her behalf. The fact that he sits on a demigod's throne might be evidence enough, but in an excellent bit of photo manipulation by user Woosa69 on Reddit, we can clearly spy a statue of what seems to be Marika in the background. It has her signature braid and her armband as well. Ναι ρε φίλε. And uniquely, she's holding a baby. Η Μάρικα είναι. Could be Mesmer, but that's just speculation. Και κρατάει ένα μωρό, λέει, μπορεί να είναι Mesmer. Uses people, even her enemies, even the blasphemous. She will keep a fire giant alive just so it can watch over something for eternity. She will disguise herself as Radigan, make her biggest rival fall in love with him, and then abandon that rival and undo. Αυτό, η Μάρικα που ήταν χειραγωγούσε τους πάντες, τους πώς το λένε, τους πρόδιδε και τους έκανε ό,τι ήθελε τέλος πάντων, έκανε αυτά τα σχέδια και μεταμορφώθηκε στον Ράνταγκον, ο οποίος έκανε την Ρενάλα να τον ερωτευτεί, που κάνανε την Ράνι και όλα αυτά τα Game of Thrones plot που κάνανε εκεί πέρα τέλος πάντων. From within, she will condemn the misbegotten and then get one of them to craft weapons for a tarnished so that they can become Elden Lord. So in a... Το οποίο και αυτή η Μάρικα βοήθησε εμάς και καλά τους tarnished και ήθελα να γίνουμε Elden Lords, έτσι. Πάλι στο σχέδιό της ήταν. Similar way, I feel like Mesmer being useful to Marika
despite very Και clearly θεωρεί ότι και ο Mesmer και τον Mesmer το χρησιμοποιεί η Μάρικα στην being ουσία. a blasphemous character really isn't that strange. But what do I mean about Mesmer? Η Μάρικα ήταν λίγο συχαμένη. Ναι, ξεκάθαρα συχαμένη. Είναι η Cersei, ρε. Η Cersei Game of Thrones, ρε. Being blasphemous. Well, first, there's the snakes. According to the Gravekeeper cloak, the snake is viewed as a traitor to the Erd Tree. Αχα. And now we don't Προδότης know του if Erd Tree. they're talking about Mesmer's snake or the Great Serpent, which is what we assumed Right. before. Whatever the case, there's no way that Mesmer's snakes would be looked upon favorably by the Golden Order. Yeah. In the Erd Tree Colosseums, for example, the audience delighted in seeing the bronze snakes on the armor of the gladiators be beaten and battered. And then there's Mesmer's usage of flame. According to the Spark aromatic, fire was prohibited to those who served the Erd Tree. And while this rule was forgotten as the war... Α, στην ουσία η φωτιά απαγορεύεται για όσους υπηρετούν το δέντρο, το Erd Tree. Λέει εδώ πέρα. Οπότε στην ουσία ο Mesmer, επειδή χρησιμοποιεί φωτιά, άρα δεν είναι υπηρέτης του Erd Tree. Ever on, I do think Mesmer might have some links to the flame of the Fell God, if I had to. Α, μπορεί να έχει, λέει, τέτοιο. Να έχει κάποια σχέση με το Fell God, αυτόν τον γίγαντα που σκοτώσαμε. He's got the red hair, and snakes do appear on the giant's flame forge in the mountaintops, but I'll admit these connections are pretty shaky. We don't know exactly what kind of flame Mesmer is using just yet. Δεν ξέρουμε τι φωτιά χρησιμοποιεί. Mesmer clearly has a connection to dragon communion, which is also something that's frowned upon. Dragon communion is the abhorrent act of consuming the hearts of dragons to commune with the ancient dragons and become more like them. Σε πόσα tries πιστεύεις θα φας το Mesmer? 60. To the magma worm's Έτσι πως το scale βλέπω, 60, bro. Dragon communion is a grave transgression for which Εσείς τι many λέτε? partakers were cursed to crawl on their bellies as shadows of their former selves. As evidence Μόνο, λες for 100. Mesmer's communion, his one good eye is yellow and slitted, which is a clear symptom of consuming the dragon hearts that even our tarnished gets 69, afflicted έτσι. with. And, not to mention, his winged armor looks... Ισχύει! Όταν τρως πώς το λένε, τις καρδιές των δράκων, τα μάτια σου γίνονται σαν ερπετού. Και αυτός έχει τέτοιο μάτι. Και το armor από το δρακόντιο armor, τέλος πάντων, μοιάζει με το δικό του. Οπότε κάπως συνδέεται με τους δράκους αυτός. First try, εννοείται first try. That labels the Drake Knights as partakers of communion. Then there's this symbol on the box art, and even the fire he conjures that looks a little bit like the dragon communion seal, but it's not a one-to-one match. And then serpents themselves are considered imperfect dragons, in Dark Souls lore at least, and Mesmer's serpents are sprouting draconic wings, so there could be something there. On this promotional page, we also learn that Mesmer's full title is Mesmer the Impaler. And it could be that this name simply comes from his fighting style, but I will also point out, as many others have already, that there is a catacomb in the lands between called the Impaler's Catacombs. So it's possible he got this reputation from certain deeds that he committed in the lands between. Of all the characters I can think of, only the fire giants and Marika come to mind as ever being impaled. Α, λες αυτός να έχει impaled. Impaled, δηλαδή τους κάρφωσε με όπλο, δεν ξέρω. The fire giants' stakes aren't identical to Mesmer's spear, but they are similar. And Marika being impaled at the end of the game never really had a good explanation, so... Ναι, όντως δεν είχε εξήγηση γιατί είναι αυτή έτσι. Ωρε, μαλάκα, τι σύνδεση. Μαλάκα, τι μυαλό έχει αυτός, ρε. Maybe this is a chance for them to explain that, finally. So, in conclusion, I get the vibe that Mesmer is this rebellious, kind of blasphemous child, but that they're still loyal and, more importantly, still useful to their mother, who is Marika. Though,
Of course, all my opinions and Ο τύπος έχει speculations in this διδακτορικό στο video Elden Ring, especially ξεκάθαρα. are very subject to change. Next, let's talk about Ξεκάθαρα το λέει, παιδιά, θεωρίες του είναι αυτές. Mikola. Να το, Μίκελα. Αυτό θέλω να μάθω. Mikola is many things. He is the demigod son of Queen Marika and her consort Radagon. Μπράβο. He is Mikola the Nascent, cursed with eternal youth. Μπράβο. He is Mikola the Unalloyed, who sought to find a cure for his sister's scarlet rot. Okay. He is Saint Trina, an alter ego who deals in sleep and dreams. And he is Mikola of the Halig Tree, a sort of Erd tree that he eventually embedded himself within. He's also the subject of an hour-long lore video on my channel. Το έχω δει αυτό το βίντεο που μιλάει για το Μίκελα. Παιδιά, ανατριχιαστικό. 1 ώρα βίντεο. Το έχω δει όλο. Είναι πολύ ωραίο βίντεο. And I'm also going to be talking about him again later this week in a lore video about Moog, so please forgive me for being brief in my description of him here. Suffice to say though, Mikola is a very important demigod. He's also an Empyrean, which means he is a rare character eligible to become a god and succeed Queen Marika. Additionally, his sister says that he is the most fearsome Empyrean of all, and that he possesses the wisdom, the allure of a god. Griffith! It's this allure that has led to his fate in the base game, which is to say, he appears to be dead at the hands of Moog, who is Mikola's demigod half-brother. Moog ripped Mikola's cocoon out of the Halig tree and abducted him. Now Mikola's cocooned flesh lies in Mogwin Palace, and his withered arm there will become the entrance to the DLC. Miyazaki elaborates on this point, stating that Mikola has traveled to the land of shadow for his own reasons, and it's up to the player to follow in his footsteps, as many other NPCs also have before you. The poem reads, "It was to this land that Mikola departed, divesting himself of his flesh, his strength, his lineage, of all things golden." The fact that Mikola has divested himself of his flesh reminds me a lot of Rani, who slays her own flesh intentionally in order to free her from the control of the two fingers. Through his own death, it seems, he has departed to the land of shadow, though now he is without his strength. He's also... με το θάνατό του στην ουσία πήγε στο Lands of Shadows, αλλά έχασε τη δύναμή του, λέει. divested himself from his great rune, which is probably this one, seen here, which takes the same shape as this emote you get for pre-ordering, which is called Ring of Mikola. So all of this should explain why το rune του Μίκελα, λογικά. The poem continues, and now Mikola awaits the return of his promised lord. If I had to guess where we're ultimately headed, it would be the castle here, right beneath αυτό είναι το στόχος, να πάμε στο κάστρο εκεί. the shadow of the Erd tree. Here, an ark is catching the bounty of the Erd tree, just like the rune arcs do. And the sky above is enwreathed by these ethereal cloth tapestries. According to Miyazaki, these tapestries are a veil, and they are a symbol of the land of shadows being hidden from the world outside. And speaking of veils, the Black Knives are assassins. Οι Black Knives. Invisible. Αυτοί οι Black Knives σκοτώσανε τον... ποιον σκοτώσανε το λέει, στην αρχή. Sealing veils. We have a talisman that is a part of those veils, put together from dark cloth with a lustrous sheen that completely hides the wearer's presence. Όχι τη Μάρικα, ρε, τη Μάρικα. Earlier, we talked about how Marika was likely responsible for the land of shadow being concealed or veiled, and according to the Black Knife armor, the Black Knives are rumored to be Numen who had close ties with Marika herself, so maybe we're already starting to understand the nature of this veil. That said, the way this veil is laid brings to mind a lot of things. At first it reminded me of Marika's bedchambers. Then I thought maybe it could represent Moog's bloody bedchamber, as he puts it.
Or it could even represent the baldachins of the deathbed companions, which, according to the baldachins' blessings, are hidden temples in the guise of a bedchamber. This could represent Miquela's long-awaited rebirth, or maybe his eternal nascence. It could even represent the fact that he is Saint Trina, an alter ego that has to do with sleep and dreams. So many things. Speaking of Saint Trina, there's a brief shot of a masked character who looks like they're sleeping in a purple swamp. The droopy flowers in the background might be Saint Trina's lilies, and the purple haze of this swampy area definitely gives off sleep effect vibes. Ooh. You might recall when Rani first meets with you in Elden Ring, she does so amidst a mist, which has put Kale and his donkey to sleep nearby. And the more I think about it, the more I think this encounter might have to do with Miquela. In this moment, Rani gives you the spirit calling bell and 3 wolves, which she says are from Torrent's former master. And considering we see what looks to be Miquela, right? Άρα ο master του Torrent είναι ο Miquela. Αλλά αυτά τα σκυλιά είναι του Miquela. Torrent here in the land of shadow. Damn. I think we can reason that Torrent is Miquela's steed, and thus that Miquela has given you gifts via Rani and favored you ever since the very beginning of the game. Άρα... But the rabbit hole goes deeper because Melina is the one who gives you Torrent's whistle at the start of the game. And since we've now learned that Torrent was likely in the land of shadow with Miquela, does that mean that Melina would have ventured to the land of shadow to retrieve Torrent from Miquela at some point? Remember, Melina's origins are largely unresolved in Elden Ring, so I really hope we learn more about her story in this place. The fact that she might have traveled... Η αλήθεια είναι ότι με την Μέλινα είναι πολύ μπερδεμένη η ιστορία. Μπορεί να μάθουμε περισσότερο εδώ. Ναι, δεν ξέρω τι γίνεται, Mike. To a land that's enwreathed in Mesmer's flame might also explain why she's burned and bodiless, but now I'm just engaging in unhinged speculation, and these theories might have got out of hand. But let me do unhinged speculation on one more thing, and I want to draw your attention to the fact that we've learned that it's necessary to kill Radahn to access the DLC. That's curious. It seems to hint that his death is essential for events in the land of shadow to make sense. Λέει πρέπει να σκοτώσουμε το Radahn για να πάμε στο DLC, οπότε αυτό υποδεικνύει ότι ο θάνατός του είναι σημαντικός για τα γεγονότα που θα γίνουν στο DLC. Logically, this would be related to the meteor shower that happens after you αυτό εδώ. Right? Because it's in this moment that the fate in the night sky is suddenly let free. Perhaps Melania was even chasing this world state where fate is freed from the night sky, and maybe she was sent here to kill Radahn on behalf of Miquela when she fought him all those years ago. What's crazy is we still don't know why Melania fought Radahn, so hopefully we get an answer for that as well. And of course most of you won't have to worry about killing Radahn, as your characters are likely already at the end of the story. And speaking of the end of the story, Miyazaki's recent interview reveals that they don't currently have plans to make a second DLC for Elden Ring, so whatever ending that's coming with Miquela might be the final one. But that doesn't necessarily mean that it's shaping up to be a good ending with Miquela. Jimmy. Pure and radiant, he wields love to shrive clean the hearts of men. Ωραίο τρέλερ κάναν όμως, There is nothing more terrifying. To shrive is to hear confession, to assign penance and absolve someone. Sounds like a pretty harrowing process, and that is a perfect match for Miquela, who is described as both benevolent and fearsome. This is that ominous love of Miquela, which is a really unique vibe, and
I'm very excited to see where things will go. Oof. Believe it or not, I've still got a lot of the trailer to break down, but first, I'd like to finally reveal this. This is the Shadow of the Great Tree, a unique displate design that I wanted to create where you can flip it upside down and get a completely different perspective. Έφτιαξε άρτα, αυτός φτιάχνει τέτοια, ρε. Here. So this way, it's the giant tree with roots snaking through the city below in the second half. But put the other way, it's a city with the trees of the underworld holding up the world. This is all made possible thanks to Displate's innovative magnet system, where prints can be easily stuck onto walls in whatever orientation you'd like without damaging your walls at all. If you get in quick, you can get this print for 22% off with the link below, and if you add any other prints to that order, you'll get 33% off everything, no matter what else you add to your cart. I have a whole set of other prints that you can browse on my page, or you can even get official Elden Ring prints on display. So I'll leave a link to all of that in the description as well. Τσεκάρετε βατβίδια, παιδιά. Βατβίδια. Να είσαι καλά, μπρόκο μου. Let me quickfire some observations at you before I go, Ωραία. since there's a lot I couldn't Ακούστε quite τώρα. fit into the previous parts of the video. First, this is my favorite enemy design in the trailer. Αυτό είναι το αγαπημένο του design, λέει εχθρούς στο trailer. Body is actually made up of 3 or 4 robed humanoid beings, and they're all coordinating together. Το έσκασε ο Βασίλης τη sub, την gifta. Πάμε ρε Βασίλα, ρε, ευχαριστώ ψυχούλα μου. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Στον πρώτ, γεια σου ρε Βασίλη. To puppeteer this beast, just like the traditional lion dances from Chinese culture. It's amazingly inspired. According to Miyazaki, there was a culture that existed before the Golden Tree, and the lion dancer is derived from that culture. Next up, this character who sits alone in a room filled with debris. Βγήκε με το κορίτσι και έδωσε gifta, ξεκάθαρα. Λοιπόν, Βασίλη, κάτσε λίγο να τελειώσουμε το βίντεο και να μας τα πεις. Περίμενε λίγο. Καλησπέρα. Quailag over on YouTube has acutely noted that they look very much like the scholar who appears upon the carrion inverted statue, which is a key item given to you by Rani during her questline. The area they appear in seems to also feature the many bird cages of Raya Lucaria, so it's exciting to see that we might be learning more about some of the glintstone sorcerers. Next, this character wears the deep navy hood of expatriated royalty, and the hood was gifted to those who saw the guidance of grace, who then departed on missions to faraway lands, from which they would never return. They cast a completely new spell type. Καινούριο spell, είδατε. And in the background we see lion statues with omen horns, and the fact that these lions with omen horns are venerated might suggest that this was from a time when horns were seen as signifiers of the divine and not symbols of ill omen. Also, I was so excited to see this player cast these golden wings. We have many aspects of the Crucible spells, but we could never cast the wings, which until this point were only Δεν μπορούσαμε ποτέ να κάνουμε αυτό το spell και τώρα μπορούμε. able to be utilized by the Crucible Knights. And I don't think that's the only new Crucible spell we're getting access to. A new screenshot shows the Tarnished using these golden porcupine spines, the same ones utilized by this deformed hippo enemy after it charges. Πρέπει να παίξω Faith, δεν έχω παίξει ποτέ Faith build, ρε. A Crucible spell. But I wonder if this pot thrown by the player character is a spell or a consumable or a weapon art. And speaking of new screenshots, I want to know the story behind this guy. Ναι, αυτό τι είναι το σκουλίκι, ρε φίλε. Him with my life. It seems like he appears in this same field of blue flowers, which, if you look carefully, has that grave that has a hole in it that you find in Morn's castle. There's also, of course, this red dancer character. There are a couple of dancer characters in Elden Ring, so maybe she's related to that. Oh, and I also adore the design on this guy who... Αυτό το design όντως, ρε φίλε. Τι design είναι αυτό? is attempting this impossible task of wrenching a sort of spinal golden ribcage through a hole in his skull. Interested to see
what happens after that. And if you look closely at his robes, you'll notice he's actually the same character as the man in this portrait. Ναι, όντως. Another point in the trailer. So, Όντως αυτός είναι. Αυτός είναι. Δεν το ξέρουμε αυτόν τον χαρακτήρα εμείς. Θυμάστε που κάναμε speculate να δούμε ποιος είναι. there's clearly a story here, especially if they're worthy of a portrait, right? Λέει σίγουρα υπάρχει μια ιστορία εδώ γιατί του κάνανε ολόκληρο ποτέτρο, ρε φίλε. Ποιος είναι αυτός ο τύπος? Next to this man is a woman who looks a little bit like a deathbed companion. Deathbed companion. Θυμάστε στην αρχή όταν πήγαμε στο round table αυτή που μας αγκάλιαζε και ξαπλώναμε στα μπουτια της. Αυτή μπορεί να είναι και μια deathbed companion αυτή εδώ. The origins of the deathbed companions were alluded to in the base game, so it seems kind of fitting that we might explore those origins further in the Land of Shadow, but who knows. I also wonder if this enemy could be a Knight of Redan. They use gravitational magic. Η υπότιση του Redan μπορεί να είναι αυτός, λέει. They're also armored somewhat similarly, and they ride a boar, and Redan's helmet has boar-like tusks, so that might be a thing. But there's just too much to speculate over. Could this armor be related to the Knight's cavalry? This Twitter user points out that Mesmer's statue looks a lot like the pose of the Cleanrot Knight. Is there a reason for that? Ισχύει! Και εγώ λέω κάτι γνωστό μου φαίνεται. Ρε ισχύει, οι Cleanrots έτσι είναι, ακριβώς στέκονται, σαν αυτό να είναι. Δες. Could these black knights with gold trim be related to Malakath? Are the people who are wearing masks part of House Mirai? Why is the top of this castle blackened and disintegrating into the sky? Why is there a line of birds standing before you in this swamp? Αυτές όλες οι ερωτήσεις, ρε φίλε. Is this character afflicted by frenzy? Are they a worm face? Their posture is kind of similar. Are we getting Runebear communion spells? And a huge question, why does Mesmer only have one functioning eye? So many questions, but I guess it'll have to wait. Subscribe for more Elden Ring lore in the coming weeks. And me from software, λέω bro. Subscribe to keep up with all the biggest news regarding the DLC. Thank you to MissPap1 for helping me with the edit for this video, and thank you to all of those I referenced in this video and the description. Check out the new Displate if you're interested, and thank you for watching. Εμείς ευχαριστούμε. See you next time. Εμείς ευχαριστούμε. Βιντεάρα. Ο μπρο έκανε βιντεάρα. Λοιπόν, πάρτε βιντεάρα στο chat. Αφήνω το link στο chat. Βιντεάρα έκανε ο μπρο. Βιντεάρα. Λοιπόν, δεν ξέρω. Έχω πάθει σοκ τώρα. Έχω μάθει τόσο πολλά πράγματα. Εγώ τον Βάτη τον βλέπω πολύ καιρό. Από τότε που ξεκίνησα να παίξω τα Souls, τον ανακάλυψα. Έχει lore για όλα τα Souls παιχνίδια. Τα υπεραναλύει όλα. Έτσι. Στα περισσότερα είναι όντως το πετυχαίνει. Συνεργάζεται και με καλλιτέχνες και με άλλους που βγάζουν θεωρίες για τα Souls παιχνίδια. Και τώρα αυτή η ανάλυση που έκανε για το τρέιλερ με χάιπαρε περισσότερο για το game και το lore, έτσι. Δεν θα μπορούσε να το πει καλύτερα, ας πούμε, κάποιος. Και ο τρόπος που γράφει και πώς διηγείται όλο αυτό το πράγμα το κάνει πάρα πολύ κατανοητό. Και είναι σαν να ακούς μια ιστορία, ξέρω εγώ, που κυριολεκτικά ακούς μια ιστορία. Είναι πάρα πολύ δυνατό το βίντεο. Θέλω να δώσετε ένα like, ένα subscribe, όποιος γουστάρει lore από Souls. Έχει από όλα τα Souls. Ανυπομονώ για το DLC. Έχω κάνει τα σχόλιά μου για αυτό το βίντεο. Τα συζητήσαμε κατά τη διάρκεια του βίντεο. Και θέλω ανυπομονώ να μάθω αυτές τις ερωτήσεις που έκανε στο τέλος. Θέλω να τις μάθω όλες. Και όταν παίξουμε το DLC και τελειώσουμε, θέλω να δούμε μετά στο τι βίντεο θα βγάλει ο Βάτη και θέλω να μου πείτε αν ψήνεστε να δούμε και τα άλλα βίντεο του που θα αναλύει όλο το DLC. Αν ψήνεστε, αφήστε ένα emoji στα σχόλια και γράψτε έναν αριθμό. Ένα μπρόκολο, ό,τι γουστάρετε. Αυτό. Insane. Subscribe. Τίποτα. Έχουμε πεθάνει. Μου φαίνεται αιώνας τώρα πριν έρθει το DLC. Ρε εσύ, δεν χαϊπαρίστηκες τώρα λίγο παραπάνω? Από το 1 στο 10 πόσο χαϊπαρίστηκες?
Από το 1 έως το 10 πόσο? Για να δω chat. Ωραία, θέλω να παίξω πάλι και εγώ θέλω να παίξω το game. Ξέρεις τι, απλά κρατιέμαι επίτηδες. Επίτηδες θα παίξω το game, θέλω να παίξουμε πολύ κοντά στο DLC. Να φρεσκάρουμε λίγο τη μνήμη μας, θα κάνουμε ένα playthrough και τι λέτε να ξεκινήσουμε, εγώ λέω να συνεχίσω με το main χαρακτήρα μου, που είναι ο Guts, που έχουμε το strength build. Εγώ λέω να συνεχίσουμε με αυτό. Ή λέτε να κάνουμε καινούριο χαρακτήρα. Δεν ξέρω. Ίσως το παίξω μία φορά με τον main character και μία φορά να κάνω καινούριο χαρακτήρα. Δηλαδή, θα φτιάξουμε το playthrough που θα κάνουμε εμείς πριν το DLC αζέσταμα. Θα είναι με καινούριο χαρακτήρα και όταν θα έρθει το DLC θα το παίξουμε με το main character που έχω, έτσι, τον Guts. Πού να βρω builds. Έχω κάνει εγώ κάποια builds βίντεο, Mike, στο YouTube. Έχω κάνει τον Guts, έχω κάνει την Siri, έχω κάνει Zoro, δηλαδή με katana bleed build και αυτά. Τι άλλο έχω κάνει? Έχω κάνει αρκετά builds. Έχω κάνει cloud build. Cloud build, nice, ωραίος. Αλλά τώρα ξέρεις, είναι updated builds και τέτοια, νομίζω μπορεί να βρεις άπειρα στο τέτοιο Google. Εσένα ό,τι σε βολεύει, εγώ περιμένω πώς και πώς να σε δω να παίζει το παιχνίδι. Ναι ρε, ανυπομονώ παιδιά, θα γίνει χαμός. Ο τύπος είναι ένα κλικ πάνω από το Μιαζάκι, έμπνευση, κάτω από το Μιαζάκι, έμπνευση και φαντασία. Ο μπρο αναλύει τέρμα πολύ καλά. Αυτός έκανε και ακόμα και για το Armored Core έχει κάνει ωραίο βίντεο, που εγώ δεν έχω ιδέα από Armored Core, τα έκατσα, το είδα το βίντεο ρε. Ο τύπος είναι insane. Ναι, παιδιά, όσοι είστε Instagram και TikTok, ελάτε στο Twitch. Μίστα, έχασα το PC μου με guide σου. Σερεζλί, έλα Twitch, bro μου. Σε ευχαριστώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που σου βοήθησε το guide μου. Να είσαι καλά, παιδί μου. Παιδιά, δεν ξέρω. Θέλω να παίξω Elden Ring, bro. What the fuck is happening? What the fuck is happening? Κάναμε πολύ ωραία reaction σήμερα, παιδιά. Μπράβο, έβγε. Το καλύτερο όμως ποιο ήτανε? Ειλικρινά, από αυτά τα βίντεο που είδαμε, ποιο ήταν το καλύτερο? Ήτανε με τους δεινόσαυρους σαμουράι. Ξεκάθαρα. Καλησπέρα, αδερφέ. Γεια σου, Αμίλιε. Εμίλιε. Γεια σου, Εμίλιε. Ξεκάθαρα με τους σαμουράι ήταν, έτσι. Με τους δεινόσαυρους σαμουράι, έτσι δεν είναι? Δεινόσαυρους σαμουράι, έτσι. Καλησπέρα, παιδιά. Δεν είμαι fan των Dark Souls, αλλά μου φαίνεται λίγο πιο fast-paced το Sekiro. Ισχύει ή έχει ίδιο fight style? Ναι, είναι deflect-based. Απλά στο Sekiro είναι το πιο δύσκολο Souls, οπότε δεν ξέρω. Αν δεν έχεις υπομονή, άστο. Είναι λίγο πιο fast-paced. Δεν ξέρω. Δεν νομίζω. Λίγο, ίσως. Καλά, είναι παιχνίδι της χρονιάς αφού είναι. Ναι, εννοείται. Dino Samurai, ναι. Game of the Year. Τρέλα. Θα με τρελάνουν, ρε μαλάκα. Πραγματικά, πώς το σκέφτηκε? Ωραία. Είμαστε έτοιμοι να πάμε να σώσουμε την Έρηθ? Πάμε να σώσουμε την Έρηθ, παιδιά μου. Είμαστε έτοιμοι να σώσουμε τη γλυκούλα την Έρηθ. Γιατί εδώ πέρα θα σκάσετε άμα δεν σώσουμε την Έρηθ. Καλά, μαζεύουμε κανένα βελισσαράπτορα με κατάνα, θα σου πω. Εντάξει, δεν υπάρχει περίπτωση να παίξω αυτό το παιχνίδι. Να είμαστε λίγο έτσι, ειλικρινείς, έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση να παίξω αυτό το παιχνίδι για κανένα λόγο. Μίστα, σήμερα τελειώνουμε το game ή αύριο? Νομίζω ευελπιστώ σήμερα. Θα δούμε πώς θα πάει. Αν παίξει πιο υπομονετικός άνθρωπος στο Rage in Peace θα νευριάσει. Τι εννοείς? Έχει τη βάση των Souls, δηλαδή δεν είναι θέμα δυσκολίας. God of War έχει βγει σε Give Me the God of War, Witcher 3 σε Death Mart, δεν έχω υπομονή σε build και τα λοιπά. Θέλω
Πιο direct. Δεν έχει build στο Sekiro. Στο Sekiro δεν έχει level up, δεν έχει τίποτα. Πρέπει να γίνεις απλά καλός. Δεν έχει. Το μόνο που κάνεις upgrade είναι το strength σου και αυτό τα νικάς στα boss. Οπότε μπορείς να κάνεις upgrade, το προσθετικό σου και αυτά είναι μέχρι ένα σημείο όμως. Κάνεις upgrade στην ουσία τα εργαλεία σου. Αλλά δεν έχει level up το χαρακτήρα σου καθ' αυτό. Το μόνο που μπορείς να αγοράσεις είναι τα art, δηλαδή τα attack που θα κάνεις με το σπαθί σου και τέτοια. Οπότε στην ουσία όταν έχεις αγοράσει όλα τα skills και έχεις κάνει upgrade το strength σου μέχρι ένα σημείο, μέχρι εκεί πάει. Ειδικά στο πρώτο playthrough μέχρι ένα σημείο μπορείς να κάνεις upgrade. Άρα εσύ μετά πρέπει να κάνεις get good, έτσι. Οπότε είναι το μόνο Souls που δεν μπορείς να κάνεις level up για να γίνει πιο εύκολο. Πρέπει απλά να γίνεις καλός. Και το βασικό gameplay είναι να κάνεις deflect, δηλαδή την σωστή στιγμή να πατήσεις το όπλο για να αποκρούσεις του αλουνού το attack, έτσι ώστε να γεμίσει το posture damage σου για να το κάνεις ένα kill blow. Δηλαδή είναι πολύ πιο skill based το Sekiro, έτσι. Να σας πω τι έγινε χθες. Λοιπόν, Βασίλη, περιμένετε, πριν ξεκινήσουμε το Final Fantasy. Θα μας πει ο Βασίλης τι έγινε με το date. Λοιπόν. Τσαγάκι. Περίμενε, Βασίλη, περίμενε. Παιδιά, περίμενε. Context πρώτα. Ο Βασίλης χθες μας ρώτησε συμβουλή τι να κάνει με το situationship του, με την κοπέλα που μιλούσε. Τον είπαμε ότι ξέρεις τι, να την πάει μια βόλτα, να βουρνούνε σε date και τέλος πάντων δείτε το χθεσινό stream να το καταλάβετε. Στην ουσία τον είπαμε, ξέρεις τι, πάνε έτσι, δεν βρίσκω χρόνο, δεν μπορούμε να συντονιστούμε. Θα βρεις χρόνο, πες της να πάμε μια βόλτα και τελείωσε. Και τώρα θα μας πει τι έγινε. Λοιπόν, λέγε. Spill the tea, baby. Λοιπόν, παιδιά, κουτσομπολίο, πάμε. Λοιπόν, αφού έφυγα χθες και πήγα και την πήρα με το αυτοκίνητο, σταμάτησα λίγο πιο πάνω από το πάρκο της Καλαμάτας να πάρουμε καφέ και αφού ξεκινήσαμε να περπατάμε και να μιλάμε, ξεφύγαμε και φτάσαμε στο λιμάνι. Αφού φτάσαμε, κάτσαμε σε ένα παγκάκι για 10 λεπτά, αλλά μόνο 10 δεν ήταν, αφού πέρασε η ώρα και άρχισε να βάζει κρύο. Σηκωθήκαμε να φύγουμε, να προλάβουμε να κάνουμε 10 μέρα, της χάλασαν τα παπούτσια. Δεν καταλάβω το της χάλασαν τα παπούτσια, ξεκόλλησε ο πάτος του ένα. Ωραία. Και είμαι σε φάση να την αφήσω ξυπόλυτη, δεν λέει. Να την πάρω αγκαλιά μέχρι το αυτοκίνητο, μπορεί να τη φέρω σε αμηχανία. Οπότε άστο. Κατάλαβα και ότι ένιωθε και λίγο αμήχανα, οπότε κατέβηκα να δώσω τα παπούτσια μου σε αυτήν και εγώ να περπατήσω ξυπόλυτος μέχρι το αυτοκίνητο. 20 κάτι χιλιόμετρα. Σιγάρα 20 χιλιόμετρα, μαλάκα. Βάλει απόσταση μέχρι το αυτοκίνητο τέσπα. Παρ' όλα αυτά δεν δώσαμε ιδιαίτερη σημασία από το να γελάμε και να συνεχίσουμε να μιλάμε γι' αυτό. Αφού φτάσαμε στο αυτοκίνητο και την πήγα σπίτι μου, αφού κατεβήκαμε και την αφήσαμε στην πόρτα που έδωσε, μου έδωσε τα παπούτσια και στο χέρι, με καληνύχτησε και με φίλησε. Και εγώ είμαι σε βάση χαρούμενος, μαλάκα, τι λες. Bro! And this is how I met your mother, φάση. Μαλάκα, αυτό είναι όντως τέτοιο από ταινία, ρε μαλάκα. Μπράβο, ρε Βασίλη! Πάμε όλοι, ρε! Μπράβο, ρε Βασίλη! Μαλάκα, πολύ ωραίος, πολύ ωραίο play, πολύ ωραία το σκέφτηκες. Κύριος, δεν έβαλες χέρι να την πάρεις αγκαλιά, έδωσες τα παπούτσια σου. Κύριος, μπράβο, έβγε 10 στα 10. Ακούτε εσείς βρωμοπόδα ρεαλίτες. Κύριος. Έτσι πρέπει. Και μετά μου λέτε δεν μπορώ να βρω κοπέλα. Ορίστε. Μπράβο, κύριε. Emotional damage, Μαρία, τι έπαθες? Σου φάγαμε το emotional damage, Μαρία, κάτσε. Έλα, πάρ' το. Emotional damage! Αν είσαι με άλλο out να βγούμε πάλι έτσι σε περπάτημα. Ναι, απλά μην περπατάς 20 χιλιόμετρα, ρε ψυχούλα. Μπράβο, gentleman. Μπράβο. Ναι, γεια σας. Γεια σου, Gold Fablen. Γεια σου. Πάρε δεύτερο σετ παπούτσια μαζί σου. Πάρε ένα σάκο με τέτοιο παπούτσια. Ο Dr. Patch λέει We got emo Mysta before GTA 6. Γεια σου, ρε Patch. Καλώς ήρθες, bro. Είμαι emo. Πέρασε η ώρα και δεν καταλάβαμε καν. Mysta. Emotional damage! Αυτό θα έχει και αν είμαι.
Μπρο, αυτό που κολλάει τώρα, ρε μαλάκα. Μιλάμε για τον Βασίλη τώρα. Συντονιστείτε, ρε μαλάκες. Πείτε ένα συγχαρητήρια στο Βασίλη, ρε. Στηρίξτε, ρε μαλάκες. Emotional, damn it! Να το, πάμε. Εν τω μεταξύ, ευτυχώς ξοδεύουν τα χιλιάρικα για τα emotional damage και δεν τα βάζουν στον goal. Ευτυχώς. Πώς είσαι, Mysta? Καλά, φίλε μου, εσύ πώς είσαι? Μπράβο, Βασίλη, έβγε ο Βασίλη, μπράβο. Μπράβο, παιδί μου. 2K και για τον γκολ. Α, βία. Γεια σου, ρε Ραφ. Μπράβο, έβγε, παιδιά, έβγε. Μπράβο, Βασίλη, μπράβο, ψυχούλα, μπράβο, είσαι ωραίος. Είσαι ωραίος, δική μου. Λοιπόν, πάμε, παιδιά, ξεκινάμε Final Fantasy 7. Είμαστε έτοιμοι? Θέλω αριθμό 1 στο chat, άμα είμαστε έτοιμοι για Final Fantasy. Fuck, όλοι βάζουν. Απλά σε φάση έχω μείνει χαρούμενος μαλάκα και παρόλα αυτά πήγα ξυπόλυτο στο σπίτι χωρίς να δώσω καν σημασία. Είσαι θεός, μπράβο. Χαίρομαι πάρα πολύ. Μπράβο, Βασίλη, μπράβο. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Μπράβο, Βασίλη, χαίρομαι πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια και σαν νότερα. Ελπίζω να πάνε πολύ καλά τα πράγματα, έτσι. Εσείς τι κάνουμε? Είμαστε καλά. Είδαμε reactions και τώρα πάμε για Final Fantasy, παιδιά. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε να σώσουμε την Aerith, κυρίες και κύριοι. Πάμε να σώσουμε την Aerith. Λοιπόν, από την τελευταία φορά είμαστε εδώ πέρα, παιδιά, στο κτίριο έξω από την Shinra Corporation και ο στόχος μας είναι να σώσουμε την Aerith, η οποία θυσιάστηκε για να σώσει τη μικρούλα τη Marlene. Άμα είναι πολύ δυνατά το game, θέλω να μου το πείτε να το χαμηλώσω. Δεν είμαι μόνο αυτό, όχι. Είναι single player παιχνίδι. Είναι single JRPG. So they know what they're up against. Όποιος έχει χάσει το game μπορεί να δει όλα τα parts στο YouTube. Somehow I don't think it's all for us. Could be for Avalanche. Or maybe even Wutai. Can't be for Wutai. What about the ceasefire? That only put the war on pause. Mysta, περιμένω να φέρω πατατάκια. Έγινε, περιμένω. Είναι καλά ο ήχος τώρα? Αποστόλης, Ραφ, grande spectacular, μπράβο, παιδιά. Εκεί στο YouTube σας βλέπω. We're here to rescue Aerith, remember? We don't need more attention than what we're gonna get. We need to be smart. Yeah, I hear you. But my soul's screaming for payback, you know? I'm a ticking time bomb. And sooner or later, I'm gonna have to blow up. Well, then make it later. Οκ. Έχει παντού στρατιώτες, ξέρω εγώ. Πρέπει να πάμε λίγο έξυπνα. Το MMO Final Fantasy δεν υπάρχει άλλο. Είναι το 14. Υπάρχει, εννοείται πως υπάρχει. Το MMO. High potions. What the fuck. Κάτσε, είμαι full healed. Είμαι full healed. Ναι, είμαι full healed. Έχω 25 χιλιάρικα. Εν τω μεταξύ δεν έχω αγοράσει ούτε όπλα ούτε τίποτα, ό,τι να είναι. Time materia έχει εδώ, ούτε materia έχω αγοράσει, ό,τι να είναι. Τσομπάνος. Λοιπόν. Δεν αγοράζω τίποτα. Θα το δούμε μετά. Βασικά πόσα ethers έχω. Το πρόβλημά μου είναι τα ethers. Α, έχω 0 ethers. Τέλεια, ρε. Τώρα έχω 18 ethers. 27 ethers. Νομίζω μου φτάνουν.
Θέλω τα φώτα σου να ξεκινήσει stream σε ικανοποιητική ποιότητα, να βλέπετε τι upload θέλει. Θέλει τουλάχιστον Holly να έχει μια 10 upload. 5 όχι λίγα είναι. 10 upload πρέπει να έχει να κάνει 1080p. Άμα έχει 5 upload, 720p αυτό θα είσαι. Εκεί θα είσαι. Δεν θα πα παραπάνω. Αλλά προτείνω 10 minimum upload. Δηλαδή, άμα πάρει την 50, α πούμε. Αλλά είναι φθηνό το ίντερνετ πλέον. Να πας σε ιδιωτική εταιρεία όπως είναι η Inaland, η HCN, αυτές οι εταιρείες που είναι ιδιωτικές, που σου δίνουν ίδιο upload με download με πολύ φθηνά κόστος, με πολύ μικρό κόστος. Αλλά τουλάχιστον 10. Να το, παιδιά. That one there. That's a Shinra truck, isn't it? Come on. Ο Μπάρετ με το γυαλί πολύ μπάντας, έτσι. Δεν είναι μπαντασίλας ο Μπάρετ με το γυαλί. Δεν είναι μπαντασιλάκι να πούμε. How's it looking out there? Anything? Nah. All clear. Roger. Πόσο, τι ωραία γραφικά ρε μαλάκες. Παίζει ρόλο και το PC, φυσικά και παίζει ρόλο. Κατά λάθος. Τους έριξε κατά λάθος. Έπεσε πάνω με τον κόλο του. Move aside. Ήσυχα, ήσυχα γαμώ την πάτρα. Time to burn. It's over. Keep it together. Yeah, out and fire. Έπρεπε να πάρω fire material, μαλάκας. I got this. Hey, what's going on? Help Holybound. Δες το βίντεο μου στο YouTube. Έχω ένα βίντεο, guys. Για streaming. We never planned to be stealthy in the first place. Don't remember. Calling fire. Let's keep moving. Should be a service entrance in the back. Έτσι ρε, πού πάω. Α, μπράβο εδώ. What's the situation? Can't get in contact. No escape. Άντε γεια ρε. Τι παίχτηκε. Η μουσική από πίσω, πόσο ωραία μουσική από πίσω. Burn. Μπάρετ, κάνε ένα heal. Loud. Καλησπέρα, Θάνο! Καλησπέρα. Spells, items, ether. Για μισού. Spell σφύρα. Αυτό ήταν. Items, high potion.
Καλησπέρα Μίστα σε όλη την παρέα. Γεια σου Θάνο. Μίστα, πολλοί φανς έπαθαν σοκ με το στήθος της Στίφα. Όχ, μαλακή έκανα. Ήθερ. Ωραία, φύγαμε. I can see what's happening. Οι τρεις θα μείνουν δυο. Είναι ερωτευμένη μάγκα. Α, λάθος πήγα. Ήρθα πάλι στην αρχή, ο ηλίθιος. Καθυστέρηση, καθυστέρηση. I can show you the world. Shining, shimmering. Πολλοί έγιναν φανς με το στήθος της Στίφα. Τι είπε, τι είπε. Ισχύει. Δεν είπε ψέματα. Λοιπόν, Braver. Πάρτα! Μίκα Τσάν, καλώς ήρθες. Τίφα, κάνε ένα dive kick στον μπρο, μπράβο. Μπάρετ και εσύ κάνε ένα focus shot. Έλα, Braver. Τον έσκησα. Τον έσκησα τον μπρο. Γιατί δεν πας από κύριε ψυχούλα μου να κάνεις τον Braver γάμο την πάτρα. Τίφα μου, έλα. Αυτοί που φτιάξαν το Eldering Σταυρίνα, πού είσαι? Αυτοί που φτιάξαν το Eldering ήρθανε στο chat, πάμε λίγο. 2000 για το cosplay, όπα, ανεβαίνει το cosplay. Καλά από αυτοί. Ναι, αλλά αυτοί που φτιάξαν το Eldering. Δώσε πόρους για το challenge, τώρα σας είδα. Το έγραψα πρώτη, το είδα. 40%, 28 days left, what the fuck. Ρε μαλάκι, σε 2 μέρες 50% από το goal μαζέψατε. Πώς γίνεται αυτό? Λοιπόν, πάμε να σώσουμε την Earth. Πάμε λίγο. Όπα, έχουμε τους βλάκες εδώ τώρα. Όχι, ρε φίλε. Jesus. Spell, σφύρα. Πρέπει να σκοτώσουμε πρώτα αυτούς εδώ με τις ασπίδες. Αφού εμείς είμαστε. Εμείς είμαστε αυτοί που φτιάξαμε το Eldering, bro. Αυτοί που φτιάξαμε το Eldering. Spell, σφύρα. Motherfucker. Κάτσε ρε, θα χάσω. Κούρα. Εγώ το είπα, θα το σπάσουμε. Αμάν. Γαμώ την πάτρα. Α, πέθανε ο Cloud, γαμώ. Πέθανε ο Cloud. Ρε πουστή. Spells, κούρα. Κιούρα, Cloud. Λέτε να καταφέρετε το goal πριν το επόμενο Σάββατο. Θα κάνουμε stream Πέμπτη, Παρασκευή και Σάββατο. Πέμπτη θα ξεκινήσουμε το Rebirth. Λέτε να το καταφέρετε. Το goal. Τι κάνουνε ρε μαλάκα, δεν μπορώ, έχω εκνευριστεί τώρα. Λοιπόν, Μπάρετ, κάνε spell στον εαυτό σου, μπρο, δεν σε βλέπω καλά. Ντελαμίσιο έβαλε κι άλλο στο cosplay, what the fuck.
Cure. Cloud. Έλα λίγο. Κοπρόσκλο. Ωραία, items, ether. Spells. Cura στον Cloud. Έλα τύφα μου, έλα κοριτσάρα μου και εσύ τώρα. Κάνε ένα φύρα εδώ. Τι έπαθε ο Cloud πάλι γάμο την πατρά. Πάμε λίγο chat. Πάμε λίγο. Λοιπόν, κάτσε λίγο. Τύφα, τύφα. My turn. Δεν μπορώ, με κούρασε. Barret θέλω, spells, κούρα, Barret. Πάει κι αυτός. Ένας έμεινε. Επιτέλους τους φάγαμε, παιδιά, μπράβο. Έβγε, παιδί μου, έβγε. Come on, we need to move. Α! Εδώ πέρα ποιος θα... Εδώ πέρα είναι ωραίο κομμάτι. Τώρα μπήκαμε στο κτίριο, παιδιά. Μπήκαμε στη Shinra Corporation. Να το. Να το. Δείτε εδώ τώρα. Αχ, τύφα μοναδική μου αγάπη. Nobody's home. Yeah. Do you have any idea where they might be holding Aerith? I'm thinking a research facility. That'd make the most sense. And where is that? Upper floors. Maybe near the top. That's where you are. Τι επίπεδο δυσκολίας? Normal παίζω, normal. Maybe. Maybe we can use the console at the reception desk to find out. Εδώ είναι Scarlet, ναι. Σε λίγο. Μην κάνετε spoil όμως, παιδιά. This building is incredible. This building is incredible. Monument to corporate greed. One of these days I'm going to tear it down and burn the rubble. But not today. Μια από αυτές τις μέρες, δηλαδή, θα το καταστρέψω, λέει, θα το κάψω το κτίριο. Ο μπρο είναι down bad. Κάτσε ρε, πού πρέπει να πάω? Α, εδώ. Όχι, δεν έχουμε keycard. Πρέπει να βρούμε... Οπα, μηχανή. Αυτή η μηχανή τι σας θυμίζει? Αυτή η μηχανή τι σας θυμίζει? Μαρία, τι σου θυμίζει αυτή η μηχανή? Τι μας θυμίζει αυτή η μηχανή, παιδιά? Κάτι νομίζω θυμίζει αυτή η μηχανή, έτσι. Τι μας θυμίζει αυτή η μηχανή, τσατάρα? Κάτι φωτιά άκουσα, για πείτε, με ενδιαφέρει. Φωτιά, τι φωτιά ρε? Τη φιγούρα σου. Μπράβο, Ιωάννα. Αυτή η μηχανή, παιδιά. Αυτή η μηχανή. Κάτι θυμίζει αυτή η μηχανή. Κάτι θυμίζει αυτή η μηχανή. Αχα. Μίστα, μην παίζει με την τύχη σου, άντε. Δεν υπάρχει τίποτα, δεν μπαίνεις τίποτα. Δεν μπαίνεις τίποτα. Το Cloud έτσι να σε κοιτάει. Θα το βάλω το Cloud έτσι να σε κοιτάει στα μάτια, έτσι. Είναι η μηχανή του, ναι. Είναι από τη συλλεκτική του Remake. Είναι από τη συλλεκτική του Remake, έχει τη μηχανή, τον Cloud, τη φιγούρα του Cloud μέσα. Γι' αυτό σας λέω, το value των συλλεκτικών έχει κατέβει full. Τώρα, ας πούμε,
Αυτή έκανε 100 ευρώ λιγότερο και αυτή που πήρα τώρα με το Sephiroth είναι 100 ευρώ πιο πολλά και έχει μόνο μια φιγούρα μέσα, κατάλαβες. Οπότε ο πληθωρισμός μας μάμισε. Απίστευτη φιγούρα. Ναι, είναι πολύ ωραία φιγούρα. Είναι από τις πιο, αν όχι η πιο ωραία φιγούρα που έχω σε value. Δηλαδή έχει τη μηχανή. Η μηχανή δουλεύει κανονικά, τσουλάει. Ο χαρακτήρας μπορείς να τον βάλεις, ξέρεις, είναι play arts. Μπορείς να το βάλεις όπως θέλεις, να το βάλεις, ξέρεις, σε στάση και τέτοια. Είναι άλλη φάση. Είναι άλλη φάση. Τον έχω βάλει με το σπαθί στο ένα χέρι. Μπράβο, μπορείς να το βάλεις με το σπαθί σε ένα χέρι. Μπράβο, αυτό. Ωραία, τώρα πώς θα γίνει η δουλειά. Απίστευτη φιγούρα, ναι, δεν είναι πολύ ωραία φιγούρα. I don't know about you, but I don't think we should try touching it. Shit, making life hard. Let's just keep heading up. Level up for Κουτσουρού, hero, level 55, μπράβο Κουτσουρού. So, how do we get upstairs? Either the elevator or the Ωραία, έλα, emergency stairwell. θα φέρω σκηνή να δέσουμε την καρέκλα. Να κάνω πλάσικο. Βρε, άντε από εκεί. Βρε, άντε από εκεί, κλέφτες. Κλεφτρόνια. I think we're gonna need a few before this is over. Pretty sure I saw one. Έρχομαι έτοιμα τα εργαλεία. Αμάν. Να την κάρτα. Βρήκαμε την κάρτα. Yeah, but how to get in? Δεν θέλω να λέτε στο chat τίποτα. Δεν θέλω να κάνετε spoil. Παιδιά, έχω platinum στο παιχνίδι. Έχω τελειώσει το παιχνίδι 15 φορές. Δεν θέλω να λέτε τίποτα. Please. Look. Pretty sure we could reach it if we hop across those lights. I know, baby. You will do that, though. I don't know. Πάμε chat, πάμε chat! Δείτε τη γυναίκα μου πόσο όμορφη είναι, δεν μπορώ! As the lightest one here, I figure I've got the best chance. Είσαι η πιο όμορφη του Sit κόσμου. back and watch. Μαλάκα, δεν μπορώ, πεθαίνω. Δες την ρε μαλάκα, δες την, δεν μπορώ, πεθαίνω. Συμπάρω, full. Δες την! Δεν μπορώ, αλήθεια. Okay, guys. Wish me luck. You be careful. Aren't I always? Mysta, εμείς θα κλέψουμε με αγάπη. Ναι, ξέρω, είμαι σίγουρος. Κουκλί, τα συγχαρητήριά μου. Ευχαριστώ, φίλε μου, ευχαριστώ. Την πιο ωραία γυναίκα έχω. Και ας είναι ψεύτικη. Tifa! Oh shit! Tifa! Μαλακή έκανα. Αυτό δεν το ήξερα. I thought I was dead for sure. Δεν το ήξερα αυτό, ρε μαλάκα. Εγώ το πέρασα με τη μία. Τι λες τώρα? Μπρο. Βασικιά, βράντα από εκεί, βασικιά. Ωραία, πάμε ξανά. Ωραία, φίλε, πολύ ωραίο. Κάτσε, πού έπεσε τώρα? Έπεσε από την άλλη. Ναι ρε, έπεσε από την άλλη. Α, όχι ρε, αυτό είναι ούτως ή άλλως έτσι, δεν είναι? Γιατί δεν το θυμάμαι. Εσύ, βασικιά, άκου και τη βασικιά λέει. Το μαλλί. Ποιο μαλλί? Ποιο είναι αυτό το όμορφο παλικάρι? Για ποιον λέει ρε? Ο Cloud. Τι γίνεται, πού πάω ρε μαλακα, δεν θυμάμαι. Κάτσε ρε. Ειλικρινά δεν θυμάμαι που πρέπει να πάω. Α, νομίζω από εδώ. Κάπου εδώ θυμάμαι ανέβαινα κάτι. Όπα, εδώ έχει και σεντούκι. Και εγώ θα πέσει εδώ, λογικά πρέπει να γίνει. Α, ναι, πρέπει να γίνει, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Δεν το θυμόμουν, νόμιζα ότι γίνεται. Ναι, έχεις δίκιο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Σκαρφαλώνει μηχανή μάξι. Ναι, όντως. Πού ρε? Α, ναι, να το. Να το. Α, οκ, I see now. Μπράβο, να. Α, το βλέπω τώρα, κάτσε. Εδώ. Ναι. Και καλά θυμόμουν. Άρα, ναι, όντως έπρεπε να πέσει ούτως ή άλλως. Γιατί θυμάμαι, αυτά τα θυμάμαι. Να γράφει και μετά θέλει να μην τον κλέψω κιόλας. Πού σε γράφω, Μαρή? Τι έγραψες? Ξαναγράψε.
Πάνω απ' όλα με αγάπη, εννοείται θα σου φέρω και φαγητό και ό,τι θες, Μίστα. Ποια αγάπη, βρε, θέλετε να με κλέψετε. Βράτε από εκεί. Τι είπε, τι είπε. Δείτε την πόσο αθλέτικη είναι η Τίφα, έτσι. Πόσο αθλέτικη είναι. Πόσο αθλέτικη είναι η γυναίκα μου. Athletic. I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Tell me, Tifa, now when did you last let your heart decide? I can show you the world. Bring you wonder by wonder. Over, sideways and under. On a magic carpet ride. A whole new world. A new fantastic point of view. Μίστα, θέλω τη γυναίκα σου. Δεν μοιράζομαι. Δεν μοιράζομαι. Μόνο μονογαμικά πράγματα εδώ. Σε παρακαλώ. Δεν μοιράζομαι. Κάτσε λάθος. Just need to make it over there. Way up here, it's crystal clear. And I'm in a whole new world with you. A whole new world. A dazzling place I never knew. Κάτσε ρε, τι κάνω. Τι κάνω χαζούλης. Έχεις δίκιο, γνώμη μας αγνώ. Αβράντα από εκεί σας αγνώ, ψεύτες. Γιατί δεν μπορώ να πάω. Τι κάνω ρε μαλάκα. Κάτι κάνω λάθος εδώ. Έτσι. Α, να ρε, εδώ ρε. Ρε Μίστα. Ρε Μιστάρα. Ρε αγορίνα μου. Κάτσε καλά Ιωαννά. Κάτσε καλά Λυκό. Κάτσε καλά να μου. Κάτσε καλά Λυκό. Κάτσε καλά να μου. Καθίστε ήσυχα, αφήστε τη γυναίκα μου ήσυχη. Αφήστε την ήσυχη τη γυναίκα μου. Όλα σ' αγαπά. Ναι. Όπα, τι έγινε. Yes sir. Αχα. Δύσκολο να δεις τα βελάκια αν έχεις τη Τίφα μπροστά σου. Ναι, η αλήθεια είναι αυτό. Δεν είπαμε κάτι για τη δεν είπαμε κάτι για τη γυναίκα σου. Όπα, τι έγινε. Είπανε στο YouTube ότι θέλουν τη γυναίκα μου. Δεν τη μοιράζομαι. Τη θέλω για μένα μόνο. Μόνο δικιά μου. I am yours and you're mine. Always and forever. Πάμε ρε τη φάρα. Λέω βασικά βράντα, έχεις τα διάλα από εκεί. Βασικά, άκου εκεί. Βρε, έχεις τα διάλα. Να πεις τη γυναίκα μου βασικά. Let's fucking go. Πώς μπορεί να είναι Τίφα βασικά, δεν μπορώ να καταλάβω ειλικρινά. Δεν γίνεται αυτό. Μίστα να αναφέρω το Kratos, όχι. Hot damn, girl. Πώς μπορείς να πεις αυτό το πανέμορφο γλυκό κορίτσι. Πανέμορφη, ταπεινή, γλυκιά, μοιάζεται για τους άλλους. Bingo. Professor Hojo's lab. Πανέξυπνη. Guess we can only get to the 59th floor via the elevators or stairs. To access any level above that, we need to check in at the Skyview Hall reception. 59th floor it is then. Right. Ποιος ξέρει το μίμη σε αυτό το σημείο? Ποιος ξέρει το μίμη σε αυτό το σημείο? Λοιπόν, έχουμε δύο επιλογές τώρα. Είτε να πάμε με το σανσέρι, είτε να πάμε με τις σκάλες. Το meme είναι με τις σκάλες. Δηλαδή, ανεβαίνεις τις σκάλες και ακούς τι λένε μεταξύ τους χαρακτήρες. Θέλετε να πάμε με τις σκάλες? Εγώ λέω να πάμε με τις σκάλες. Τι θέλετε, chat? Σκάλες ή ασανσέρι? Σκάλες πήγες και εσύ. Ναι. Το meme είναι με τις σκάλες, ρε. Ειδικά στο αυθεντικό. Ανεβαίνεις, δεν τελειώνει με τίποτα, ρε. Σκάλες θέλετε, πάμε σκάλες.
Κάτσε, να δω τι λέει. Σκάλες, ναι. Και βλέπετε τι θα λένε αυτές τις σκάλες, ρε. Τώρα δείτε τι λένε στις σκάλες. Αρχηγός ποιος είναι στο chat. Ο αρχηγός ποιος είναι στο chat. Δεν έχουμε αρχηγό στο chat. Τι βλακίες λες. Είμαστε όλοι ίσχυοι εδώ. Nope. We're a lot less likely to get caught this way. But a lot more likely to die of boredom. Ο Μπάρετ λέει δεν θέλει, λέει. Και ο Κλάουτ λέει είναι πιο τέτοιο. Και λέει θα πεθάνουμε με τη βαρεμάρα μας. Εγώ είμαι αρχηγός. It's only 59 floors. Nothing to it. But at least it ain't a race. Small blessing. Είναι μόνο 59, λέει, ορόφοι. Η Τίφα, ξέρεις, είναι full fit και λέει εντάξει, τίποτα. Climb mine. Ο Μπάρετ λίγο ανησυχεί. Ωραία, φύγαμε. 59 ορόφοι, παιδιά, πάμε. Δείτε τώρα τι θα γίνει. 4. Wonder what it's like up there. Θα σε βάζουν να πας 50 και σε βάζουν να πας 59. It's not gonna get any easier. We're gonna be exhausted by the time we finally get to the top. As long as you pace yourself, you'll be fine. Maybe we should take a quick break. Πάμε, παιδιά. Εντάξει, 9, ακόμα 50 ορόφους, τίποτα, ρε. Ακόμα 50 ορόφους, τίποτα, πάμε. Όπα, η Τίφα πάει να περάσει, η Τίφα, δες. Η Τίφα είναι πιο γρήγορη, μεταξύ, δες. Δεν τρέχει ο Κλάου. That's enough from both of you. Stupid arguments aren't gonna get us there faster. But Tifa, I wasn't... Not now. Save it for the top. Τους την είπε η Τίφα και αυτός πήγε να πει «Μα Τίφα, δεν έλεγα κάτι». Πόσο μ' αρέσει. Δες, κουράστηκε, δεν μπορεί να τρέξει, ρε. Δες, κουράστηκε, μπρο. Η Τίφα έχει τώρα πάει πολύ μπροστά. Έχει τις περισσότερες αντοχές. Ο Μπάρετ τελευταίος. 18. Μαλάικα. Yep, the very top. Ο Μπάρετ έχει μείνει full πίσω, ξέρω εγώ. Good to know. Cloud, keep an eye on Barrett. Copy. What was that? I don't think I heard you. Speak up. I'll keep an eye on Barrett. Ο Μπάρετ έχει πεθάνει, παιδιά. Έχει πεθάνει στο τέτοιο. Whatever. Bruh. Εντάξει, παιδιά, ακόμα 25 και 9, 34 ορόφους, εντάξει. Η Τίφα παίχνει στάθη, ναι. Τι θες, ρε μαλάι. Άντε, περιμένω. Ο Μπρο, ξέρεις, δεν μπορεί να τρέξει. Μέχρι 59 είναι. Δες, ο Cloud όσο πάει και πιο σιγά, δεν κουράζεται, ρε. Πάλι έμεινε πίσω ο Μπούλης. Oh, you're sounding better. Think I've got like a stair climber's high. Glad to hear it. Λέει μαστούρουσα από τις σκάλες. Νάτι, μας περίμενε. I was, but I'm feeling okay now. Ο Μπάρτ είναι θεός, δε. What are we waiting for? Let's roll! Let's roll, ναι, και έχει ψοφήσει, μπρο. You really are doing better. Ο Cloud δεν μπορεί να τρέξει ενώ μεταξύ, παιδιά. Δες, πατάω το κουμπί που τρέχει γρήγορα και πάει μέχρι εδώ πάει, ρε. Η Τίφα ενώ μεταξύ σφαίρα, ρε. Δεν μπορεί να περπατήσει, δες, πατάω το κουμπί και δεν πάει τίποτα. Περπατάει ο Cloud, ρε. Hard to argue with that. Let's go. Δες, μας γράφει και τους ορόφους. Η Τίφα είναι 41, εμείς είμαστε 38. Τώρα το είδα. Με πέρασε ο Μπάρετ. Πώς με πέρασε ο Μπάρετ, ρε μαλάκα. Μπάγκαρε το game. Μπάγκαρε το game, παιδιά. Μπάγκαρε το game, παιδιά, ό,τι να είναι. Ρε μαλάκα, γι' αυτό PlayStation μόνο, ρε μαλάκα. PC και μαλακίες. Άι στα διάλα. Μόνο PlayStation, ρε. Δες, ο Cloud δεν μπορεί να τρέξει τώρα. But tell me,
These stairs? Are these stairs ever gonna end? Έχει ψοφίσει, δεν μπορεί ο μπρο. Το μεταξύ μαλακή έκανα και το περίμενα, αφού είναι race φάση. I don't know. Ask the stairs. I don't think the stairs are talking. Well, duh. Και το και παιχνίδι δεν σε συγχωρείς. 59 θα ανέβεις, τελείωσε. Δεν έχει. Έβαλε τούρμπο στο πισινό Μπάρετ, ναι ρε. Με ξεφτύλισε ο Μπάρετ. Και έχει 100 κιλά μισή παραπάνω από τον Cloud. Worst route ever. Give me a suicidal last stand. At least that'd have an end. Let's shut up. Yes, let's. Why? Because wishing for trouble might bring it. Yep. And you're in no state to fight anyway. Ο Cloud να χαλάσει το αστείο ξενέρωτος. Ναι ρε. What should I do? Δεν μπορεί, δες τον, δεν μπορεί. Άντε ρε μπρο. Άλλοι 7 ορόφοι μείνανε. Δεν μπορεί ο Cloud. Έχει ψοφήσει. Δεν μπορεί. Περπατάει όλο πιο σιγά ρε. Έχει ψοφήσει ο προκολόκος. Δεν μπορεί παιδιά, δεν αντέχει άλλο. Έλα, θα περάσουμε τον Μπάρε τουλάχιστον. Εντάξει, τουλάχιστον περάσαμε τον Μπάρε. Ο Cloud έχει και το σπαθί. Εντάξει, ο Μπάρετ έχει 500 κιλά είναι και έχει και το όπλο στο χέρι. Που είναι και αυτό βαρύ. Full. Κανονικά ο Cloud έπρεπε να είναι πολύ πιο ευέλικτος. Η Τίφα έχει φτάσει εδώ μεταξύ. Μας περνάει 2 ορόφους. Εν τω μεταξύ, τι έχουν πάθει, όλοι αγαπάνε Τίφα τελευταία, τι γίνεται. Με το που την είδαν με μαγιό, τι έγινε, ζηλεύετε τη γυναίκα μου. Another struggle. Climbing stairs. So much trouble. Νάτι. Cloud, slow down. Ψοφίσαν όλοι, δες τους. Cloud, slow down. Τραγουδάει γλυκούλης, ναι. Τα χέρια στη μέση, ναι. Η Τίφα έχει ψοφήσει, όλοι έχουν ψοφήσει. Ο Μπάρετ που είναι, και αυτός έχει πεθάνει, δες τον. Αυτό είναι κάρδιο, ναι, αυτό είναι υπερκάρδιο είναι αυτό. Είναι υπερκάρδιο. Good night, my lover. Goodbye, my friend. Let's go. Let's go, baby. Να το. Εδώ, παιδιά, δώστε βάση. Materia Research Facility. 70, 80, 90, 100%, 110. Αχα. Mako super saturation Νάτι. confirmed. Η Scarlet. Ετοιμαστείτε για Scarlet. Δες την, τον έχει σαν τέτοιο. Engaging materia cooling to reduce temperature. Σαν σκαμπό τον έχει τον τύπο. Ωχ, Μάικ, τι έπαθες, μπρο? Έπαθες κάτι, Μάικ? Μάικ, είσαι καλά, μπρο μου. Game director, you have a meeting shortly. Stop. Your timing is impeccably atrocious. Atrocious. Mako density and materia integrity are both holding steady. Registering mass increase in Έχει core λίγο materia. ζιαβεί στην πλούζα. Ναι, ξεκάθαρα. Η μουσική που παίζει. Damn. Now, show me something truly exquisite.
Γιατί είναι σε mood, horny mood η κοπέλα. Contaminants registered. We're leaving. Materia growth accelerating, outpacing models. Registering crystallization within the reserve tanks. The reaction is out of control! We have to stop it quickly! Clean up the mess, would you? Ma'am. Χαίστηκε που θα ψοφήσουν όλοι. Ο άλλος δεν σκυλάκι. Dominatrix είναι η So τύπησα. this is the Skyview Hall, huh? Bet this place cost a fortune and then some. Let's look for reception. Let's go. Α, εδώ έχει και το τέτοιο, ναι. You must be here for our grand tour. Visitors have access to floors 60, 61, 62, as well as Ωραία, floor πήραμε 63. access στους 60, 69, 62, 63 ορόφους. By the exit of each floor, you will find a device that will allow you to update the key card in Yes, your sir. possession, thereby allowing you to access the next floor. And now begins your grand tour. Please enjoy the Shinra Τώρα είναι στην experience. ουσία μουσείο και καλά και θα κάνουμε tour τώρα. I don't know Για να about πάμε you, στο but επόμενο this is όροφο kinda πρέπει να περάμε weird. ένα όροφο, ρε. Για να ξεκλειδώσει ο επόμενος. Yeah, I do. Think this is a trap? Ha! If it is, then bring it on. Let's get this party started. Ωραία, φύγαμε. Playing the tourist. Παίζουμε τους τουρίστες. Εν τω μεταξύ παίζουμε τους τουρίστες και ο μπρο μου έχει ένα τεράστιο σπαθί στην πλάτη, ξέρω εγώ. Και ο άλλος έχει χέρια πολυβόλο. This is Shinra HQ. The hell did you expect? Says the former company man himself. Guess you know about all the rules, regulations, and red tape. It's like coming home, huh? Ωραία, 60. Φτάσαμε 60. Yes. Νάτος, Every ο Ρίβ, reactor, παιδιά. every pillar. Like I said, a full inspection. There's no telling what kind of damage there might be. If you see anything out of the ordinary, I want... Στην ουσία αυτός θυμάστε που δεν ήθελε να ρίξουν την έκρηξη που κάνανε και έλεγε τον πρόεδρο, σας παρακαλώ μην το κάνετε, γιατί θα πεθάνουν πολλοί άνθρωποι. Και τώρα έχει βάλει εντολή όλες τις κολόνες και τους ορόφους να τους ελέγξουν για να μην υπάρχει ζημιά, μην πεθάνουν και άλλοι άνθρωποι. Επειδή έχει τύψεις τώρα και άγχος. Είναι καλός αυτός, ρε, ο Ρίβ. Sorry to bother you, sir. No, it's fine. I've brought the damage assessment for Sector 7 you requested. Να, έκανε, Sir, λέει... Perhaps you should try and get some sleep. No, not yet. Λέει πάνε να I κοιμηθείς need λίγο to γιατί finish σε όλη preparing μέρα... my draft of the reconstruction plan before tonight's board meeting. Whatever reasons they might have had, destroying an entire sector it's beyond the pale. Ακριβώς. Director, Είναι απαράδεκτο I αυτό που would κάνανε, strongly σκοτώσαν πολύ advise you κόσμο. not to say such things outside of this room. Αυτός είναι ενάντια από αυτή την κακία που κάνουν, τέλος πάντων. Κορπορετήλα. Ενώ αυτός το παρακολουθεί, δέστε. Χάιντεγκερ είναι. Όχι. Α, ο τέτοιος είναι. Ο Χότζο είναι. Ποιος είναι αυτός? Οπα, εδώ είμαστε. Memorial. I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Now tell me, princess, nowhere. Ο Δήμαρχος, μπράβο. Ντόμινο, ο Δήμαρχος. Έχεις δίκιο. Αυτός είναι, Ντέμπι. Έχεις δίκιο. Το θυμήθηκα τώρα. Νάτος, ο μπάσταρ του Σίνρα. Welcome to the Shinra building, our humble home. Oh, hell no! Here, in the Memorial Museum, you can learn all about our president, as well as the various divisions that make up the company. And of course, the city of Midgard and the miracle of Mako energy. Whatever takes your fancy, you're sure to learn something new. Yeah, shut up!
Τώρα θα δείτε το μουσείο. Ωραία τραγουδάς, Πέγγι μου. Α, ευχαριστώ, Σταυρίνα, να είσαι καλά. Εδώ είστε ακόμα. Είστε ακόμα εδώ, νόμιζα φύγατε. Δείτε εδώ τα όπλα. Ψυχούλες. Γύρνα το σε τραγουδιστής. Όχι, όχι. Γιατί? Γύρνα το τραγουδιστής, όχι, όχι. Το μετάνιωσε instant regret. Α, οκ. Νάτος, παιδιά, τον μπάσταρδο Χότζο. Εννοείται δεν είμαστε, απλά μετράγαμε κάτι βιβλία που έχω. Nice. I can show you the world, shining, shimmering, splendid, over, sideways and under, on a magic carpet ride, a whole new world, a dazzling place I Να, είναι αυτοί όλοι τα στελέχη της Shinra είναι αυτοί. I hope you're ready to be amazed, because you simply won't believe all the exciting adventures we have here. These all look so familiar. Α, είναι τα mobs και αυτά, τα όπλα τους. Να, το χέρι, θυμάστε. Η μηχανή του άλλου του τρελού. Α, αυτός είναι ο Ρίβ. Ο Ρίβ, παιδιά. Ο Καλούλης. 211. Τι είναι το 211? Τι είναι το 211, βρε? Μου έστειλε Square σήμερα ότι έχει shipping collector. Το θέμα είναι θα φτάσει μέχρι τις 29. Και εμένα χθες μου ήρθε Θάνο και ανησυχώ ότι δεν θα φτάσει μέχρι τις 29. Οι collectors. Α, εντωμεταξύ, παιδιά, έχουμε τέτοιο, έτσι. Την άλλη εβδομάδα έχω γενέθλια. Τη μεθεπόμενη, Δευτέρα δηλαδή. Την άλλη Δευτέρα. Και επειδή στα γενέθλιά μου δεν κάνω ποτέ τίποτα, θέλω να κάνω stream μαζί σας, να τα περάσω μαζί στα γενέθλιά μου. Και θα παίξουμε Rebirth στα γενέθλιά μου, το καλύτερο δώρο. Θα παίξουμε Rebirth στα γενέθλιά μου. Την Κυριακή θα το κάνουμε birthday stream φάση. Τι λέτε? Πώς σας φαίνεται η ιδέα? Birthday stream. Θα είναι birthday stream με τέτοιο. Rebirth και τέτοια. Και εγώ έχω γενέθλια 6 του μήνα. Nice. Ό,τι καλύτερο, τέλεια. Γενικά δεν μ' αρέσει να γιορτάζω τα γενέθλιά μου. Και το καλύτερο δώρο είναι το Rebirth που βγαίνει στα γενέθλιά μου κοντά. So come on. Okay. Καλησπέρα. Πάντως το game έχει τερματίσει. Πάντως το game το έχει τερματίσει προηγουμένως. Ναι, το έχω Platinum στο PlayStation και το αγόρασα στο PC για να το παίξουμε ξανά εδώ τώρα πριν το release. Recreated in 1/10,000th scale. Γιατί? As you can see here, the 8 Mako reactors form a ring around the center of our city and keep Midgar running day and night. The Mako which flows beneath our feet is a truly limitless resource. At Shinra, we have developed technologies to extract it and transform it into the fuel and electricity that powers everything we do. Thanks to the miracle of Mako energy, our lives are richer and better than ever before. Mako keeps our lights on at night and made Midgar into the city that never sleeps. A triumph of technology and testament to man's potential. Nothing but a bunch of lies. Except that Mako has made people's lives better. It's made people blind. Blind to the cold Καλά, hard σε κόβω, αυτό εδώ είναι προς το τέλος του main campaign. Even I used to buy into their bullshit. Ναι. Remembering that makes me even madder. Πρώτα unboxing του κολέγρους και μετά γενεθλίο stream. Έτσι. Γενεθλίο stream. Ελπίζω να είστε όλοι εδώ στα γενεθλίο stream. Θέλω να είναι
να αφιερώσω το γενεθλίο stream σε εσάς. Για την αγάπη και τη στήριξη που μου δείχνετε. Και επειδή το stream πάει πάρα πολύ καλά και ανεβαίνει συνέχεια. Και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Το καλύτερο δώρο μου στα γενέθλια είστε εσείς, οι ψυχούλες μου. Και γι' αυτό θέλω να το περάσω μαζί σας. Αυτό. Για να ευχαριστήσω κι εγώ από τη μεριά μου κάπως εσάς. Και θα κάνουμε ό,τι δεν ξέρω. Θα προσπαθήσω να βρω κάτι να σας δώσω και δώρο, κανένα giveaway να σας κάνω. Μόνο στα παιδιά που θα είναι στο stream. Θα δω τι έχω εδώ πέρα, τι μπορώ να δώσω. Και επειδή δεν μ' αρέσει να γιορτάζω τα γενέθλιά μου και γενικά δεν μ' αρέσει το attention στα γενέθλια, προτιμώ να κάνω δώρο σε εσάς. Αυτό. Και συνήθως στα γενέθλιά μου, ό,τι ξέρετε, donations και τέτοια βγάζει το κανάλι, τα δίνω και αυτά στο χαμόγελο ή σε κάποιο φιλανθρωπικό, οπότε δεν θέλω τίποτα εγώ για μένα. Δεν χρειάζομαι. Μου φτάνετε εσείς οι ψυχούλες μου οι όμορφες. Δεν χρειάζομαι τίποτα άλλο. Τα έχω όλα. Αγάπη μόνο χρειάζομαι. Εννοείται ότι δεν είμαστε εμείς, τα σε αγαπάμε full. Έλα, ευχαριστώ Σταυρίνα, ευχαριστώ Κουτσουρού. Δεν καταλαβαίνουμε, πάμε 5K το Twitch γαμό μέχρι τα γενέθλιά σου. Εννοείται ότι είμαστε εδώ. Ευχαριστώ ρε ψυχούλες. Τουλάχιστον το remake δεν είναι σαν το FF16 full RPG χωρίς πάρα πολλά cutscenes. Οκ, να ξέρεις, εμείς τι δώρο να σου κάνουμε. Δεν θέλω να μου κάνετε δώρο, εσείς είστε το δώρο μου. Αφού το είπα. Δεν θέλω κανένα δώρο. Εσείς είστε. Εγώ θέλω εσείς να τα κάνω γενεθλίο stream για να σας ευχαριστήσω. Αυτό. Που είστε εδώ πέρα, που στηρίζετε, που το stream πάει γαμιώντας. Παίζω Final Fantasy και έχουμε 53 άτομα μέσα. Έχουμε 23 άτομα 30 άτομα στο YouTube. Είμαστε 80 άτομα φάση και βλέπουμε Final Fantasy. Αυτό ποτέ δεν έχει ξαναγίνει. Οπότε σας αγαπώ και σας ευχαριστώ. I love you guys. Δείτε όμως cutscene τώρα. Άρε τι πόσο σ' αγαπάω ρε που... I can show you the world. Δείτε πόσο όμορφο είναι. Εμείς ευχαριστούμε την παρέα. Να είσαι καλά ρε Όλγα. In the distant past, our planet was home to a people we call the Ancients. Ακούστε. Οι Ancients. Αυτοί είναι οι αρχαίοι άνθρωποι, παιδιά. Αυτή είναι η φάρα της Έρηθ. Αυτή είναι... Ακούστε λίγο αυτό. Το κάτσι είναι πολύ σημαντικό. Βλέπεις, αυτοί δημιουργήσανε για να μπορούν να δαμάσουν το live stream και φτιάξαν τα ματήρια. Και οι γραφές τους λέει αντέξανε. Να τα summons. Λεβάιαθαν. Μπαχάμονται είναι αυτός, όχι Λεβάιαθαν. Ναι ρε μπρο. In paradise. Bro. Alas, πω, δείτε γραφικά. What the fuck? Τι γραφικά είναι αυτά? 2,000 years ago, a meteor brought an end to their civilization. Damn. But before their fiery end, did the ancients find their promised land? Wow. Even now, we have only to wonder. Times have changed. And the Shinra Electric Power Company is committed to changing and evolving with them. Like the ancients, we have harnessed the power of τα μουσεία του μέλλοντος έτσι θα είναι. Are they out there watching us? Τι ομορφιά, δείτε λίγο ρε εικόνες. Αυτό είναι το live stream. Η ενέργεια ζωής. Shinra is working for you to fulfill the hope of the ancients and lead us to that promised land. We shall not rest until our dream is realized. Θέλω να βρούνε την γη της απαγγελίας στην ουσία αυτή, το promised land. Γι' αυτό κάνουν αυτά που κάνει η Shinra και καλά ότι θέλει να σώσει τον κόσμο, υποτίθεται, αλλά αυτοί είναι που κάνουν κακό στον κόσμο στην ουσία. Παλάκες. Δείτε cutscene, δείτε cutscene.
Μπρα. Ο μετεωρίτης. Ο θρυλικός μετεωρίτης. God damn son. Νάτος. No! Νάτος. Sephiroth. Damn. Oh dear. Damn. Oh dear. Αυτό είναι cutscene. Αυτό είναι cutscene. What the fuck? Short of its proper accompaniment, this tea might as well be boiled pond water. Το είδατε. Πόσο σοκ ήταν αυτό το cutscene. Φανταστείτε στο Rebirth τι θα δούμε ρε μαλάκα. My fucking god. It couldn't possibly have been... Όχι τον καφέ ρε μαλάκα. Crazy ass thing made me want to puke. And not just because of the presentation, but the content too. Ought to come with a warning. That ain't for kids. That wasn't just a movie. Εμείς πάντως να ξέρεις αγαπάμε πολύ και θα είμαστε εδώ για να γιορτάσουμε τα γενέθλιά σου. Α, Μαρία, σε ευχαριστώ κορίτσι μου, να είσαι καλά. Πώς κάνεις introduce ένα βίλαν προπαγάνδα, το πώς να σώσεις τον κόσμο. Ευχαριστώ Μαρία, να είσαι καλά. Huge meteor. What was that about? Like I said, nothing you should show a kid. Αχα. Στην ουσία αυτό τώρα που είδανε δεν ήτανε ακριβώς ολόγραμμα. Έλα Σέφιροφ, πάρε από εδώ αγάπη μου ασπρομάλι. Α, Μαρία, τι με γουστάρω με Σέφιροφ, Μαρία, γουστάρω με Σέφιροφ. Μαρία, γουστάρω με Σέφιροφ. Άτσα. Ούτσου, ούτσου. Νάτος. The mayor. Greetings and welcome. Avalanche, I presume. My name is Hart, and it's a pleasure to meet you. Ο Hart, μπράβο. Όχι, δεν είναι ο Major αυτό, ο Major. Είναι άλλος είναι. Ο Hart, μπράβο. Ο Major Domino, μπράβο. Είναι ο άλλος, ο φαλακρός. Μπράβο. Ο δήμαρχος στην ουσία είναι βατός από τη Σίνρα, δεν ελέγχει πραγματικά την πόλη. Καταλάβατε, ο President Σίνρα ελέγχει την πόλη στην ουσία, όχι ο Ντόμινο. Έχω να σου πω ένα πράγμα. Στο Original FF είχα λιώσει εντελώς ακόμα και τότε το ending ήταν έπος. Θέλω να δω πώς θα είναι πιστό όπως τότε. Hammerland και εγώ είμαι full fan του αυθεντικού και το ending θα το δούμε στο part 3 όμως. Σε αυτό, άμα θες, δες το βίντεο που θα ανεβάσω αύριο στο YouTube. Δες που κάναμε reaction 10 πράγματα που... για το Rebirth και θα καταλάβεις πολλά. Πότε πιστεύεις να τερματίσεις? Ευελπιστώ σήμερα, αν όχι αύριο. Έχει ακόμα δηλαδή. Καλησπέρα Γιωσεμάιτη, πού είσαι ψυχούλα μου όμορφη? Γεια σου ρε Γιωσεμάιτη. Τι κάνεις ψυχούλη μου? Αν ό,τι συσχετίζεται με το Rebirth δεν το βλέπω, δεν θα φας πόλεις. Εντάξει, τι να σου πω τότε. Δεν έχεις πόλεις εκεί βέβαια, αλλά σου λέει ας πούμε που τελειώνει το game. Αλλά εντάξει, μην το δεις, όχι. Τότε μην το δεις. Δεν είναι ακριβώς spoil, αλλά... Βιβλιοθήκη. Αμάν. Με μυστική πόρτα. Ήμουν έξω Mysta, γύρισα πριν λίγο. Να είσαι καλά ρε Γιωσεμάιτη. Καλώς ήρθες ψυχούλα μου. Τεράστια βιβλιοθήκη. Δες εδώ. Τι κάνετε, η Όλγα και η Μαρία μοιράζονται γκόμενους. Τι κάνετε ρε? Χασμπάντος, μοιράζονται χασμπάντος. You're dead man. You're dead man. Shut the fuck up.
Θέλω να πάρω τέτοιες μπότες που φοράει και ο Cloud. Θέλω να πάρω αρβίλες. Άρβιλα. Μ' αρέσουν τα άρβιλα. Εγώ δεν μοιράζομαι γενικά. Τι εννοείς, Δέσποινα? You finally made it. Δεν μοιράζεσαι τι? I am the mayor of the great Μια τέτοια βιβλιοθήκη metropolis θέλω. of Mako. Domino, at your service. I must say you three haven't exactly been discreet. Huh? I wonder who's been cleaning up all your messes. What the hell's going on? Come on, think about it. You've been caught by security several times, walked in front of every other camera. Αυτός μπανιστήρι κάνει, ρε. Τους βλέπει όλους αυτός, ρε. Do you hear the alarm? No? You're welcome. Στην ουσία της βοήθησε, λέει, σας βλέπω, λέει, είσαστε από τον πρώτο όροφο εδώ πέρα, σας βλέπω. Ακούσατε ποτέ το συναγερμό? Λέει, όχι. Άρα, λέει, εγώ στην ουσία αυτός τους βοηθάει. I am Avalanche's man on the inside. Ναι, το ξέχασα. Αυτός είναι της Avalanche. Δηλαδή της οργάνωσης των παιδιών αυτών, της ομάδας μας δηλαδή. Και είναι inside μέσα στην Shinra. Το ξέχασα αυτό, ναι, ισχύει. Ευτυχώς το ξέχασα, να μην το σποιλάρω. You've seen where they put me. The mayor of the greatest city in the whole wide world tucked away in a secret room closet in the damned archives. The nerve. Those stupid Shinra pricks thought I'd just shut up and accept their treatment. Shut up and accept the treatment. Dead wrong. Well, this ought to make things easier. We need to break into Professor Hojo's lab. What? Why? You mean you're not here to give President Shinra his comeuppance? We're here to save a friend who was taken. But the president's gonna get his too, if I have anything to say about it. Well, I don't particularly care what you end up doing, so long as it hurts Shinra. Great. So, I can get you as far as the 64th floor. Hold up. You telling me that that's the best you can do? That is indeed the best that I can do. But you're the mayor. But you're the mayor? Does this look like the office of a mayor? I'm a glorified librarian, nothing more. They don't even invite me to their meetings. Sorting records and reports. That's all I do. My hands and fingers have more paper cuts than skin. No one knows my pain, my daily torment. They've made me a pathetic shell of a man. Okay, they did you wrong like us, but we'll make it right. So just calm down. Deep breaths, Debbie, complete, Deep Debbie. breaths. Let me see that key card of yours. Insane το Elite DLC. MacGyver, θα δεις βίντεο αύριο, ωραίο στο κανάλι. Θα ανέβει αύριο. Ανάλυση το story του τέτοιου, το trailer. Από τον Βάτη Βίντεο. Here you are. Γεια σου, You Σακούρα. can now use it to access the recreational facility on the 63rd floor. And then what are we supposed to do? You look for a fellow Avalanche collaborator. Identify yourselves and he'll give you a key card to the 64th. The countersign is, the mayor is the best. Midgar's mayor is nothing less. Everyone says he's cooler than the rest. Αυτό είναι το κωδικό όνομα, λέει. Ωραία, φίλε. Just say mayor to the guy. And if he goes, the best, with gusto, then you found your man. Αχα, οκ. Θα πούμε The Mayor και θα βρούμε τον άλλον άνθρωπο που είναι μέσα για να μας δώσει την κάρτα για να ανέβουμε σε πιο πάνω ορόφους. Στην ουσία ο στόχος μας είναι να ανέβουμε πιο πάνω ορόφους. Παιδιά, νομίζω ότι σήμερα τερματίζουμε. Γιατί πρέπει να βρούμε και το Red. Υπάρχει περίπτωση να τερματίσουμε σήμερα. Τι τεράστια βιβλιοθήκη είναι αυτή, γάμο την Πάτρα. Τι είπε? Πού πάω, ρε ο Χαζούλης? Τι θέλω? Τη βιβλιοθήκη? Κοίταξε, άμα θέσετε τόσο μεγάλη βιβλιοθήκη,
θα πρέπει είτε να βγάλεις εκατομμύρια, είτε να βρεις εκατομμυριούχο. Να πας να επισκεφθείς όμως τέτοια βιβλιοθήκη, εύκολο. Πολύ εύκολο. Τι θα γίνει ρε παιδιά τώρα, πού πρέπει να πάω? What the fuck is happening? I can see what's happening. Οι τρεις θα μείνουν δυο. Είναι ερωτευμένοι μάγκα. Θα κάνουνε χωριό. Την αγαπάω Θεέ μου. Μα πώς να της το πω? Ρωτάει για το παρελθόν μου. Το βασανιστικό. Νάτος ο μπάσταρδος ρε. 200 βιβλία έχεις? Έλα ρε Σταυρίνα. Τρελό. Να την η Έρηθ. Νάτι παιδιά η Έρηθ. Ιωσεμάιτη, ορίστε. Ήρθαμε να σώσουμε τη γυναίκα σου. Ορίστε που παραπονιώσουν το προηγούμενο stream. Ορίστε, τι άλλο θες να κάνω? Δες αυτός τον μπάσταρος την έχει τώρα. Σώσε τη Μίστα, το έξτρα τα γράψει. Εγώ, τι εσύ? Έχετε βιβλία για ανυπόμονους? Ναι, μισό λεπτό. Albeit through the lens of one of my microscopes. Did you really think... Πόσο σιχαμένος, δείτε πόσο σιχαμένος είναι. Λέει, θα ήθελες να δεις τη μάνα σου, έτσι, αυτή έχει χάσει τη μαμά της, έτσι, έχει πεθάνει η μαμά της. Και αυτός της λέει, θες να δεις τη μαμά σου μέσα από το μικροσκόπιό μου. Δηλαδή, έχει πάρει κύτταρα από τη μάνα της και την κάνει τώρα, βλέπεις, την κάνει της, δηλαδή της κάνει ψυχολογικό πόλεμο, ρε. Βλέπεις. Λέει, είναι τόσο specimen, πώς θα πούμε στα ελληνικά, είναι τόσο σημαντικό δείγμα που δεν μπορούσα να την αφήσω να σαπίσει εκεί στη γειτονιά που πέθανε. Θυμάστε το cutscene που πέθανε η μαμά της Έρηθ και την έσωσε η μητριά της. Λέει, την μάζεψα, λέει, και έφτιαξα κατάλογο από όλα της, από τα μαλλιά της, το δέρμα της, τα όργανά της, όλα τα κόκαλά της, δηλαδή την έκανε κομμάτια, την κομμάτιασε και την κρατάει, τη φυλάει τη μάνα του. Πόσο σιχαμένο. Τη μαμά της. Και δες τον, σύχαμο. Και καυλώνει κιόλας, δες τον. Βράχει τα διάλο. Αυτός είναι ο αληθινός βίλαν του παιχνιδιού, ρε. And there it is, that same elegance. Oh, yes. Time for yet another meeting. Σύχαμα ρε, τον απεχθάνομαι τον τύπο ρε. Τον απεχθάνομαι πάρα πολύ παιδιά. Τον τύπο. Μαρία, θάνατος. Here's the 63rd floor, where loyal Shinra employees relax and recharge. It's pretty late, but I bet people are still here dealing with the aftermath of Sector 7. Ήχος χωρίς εικόνα. Stay focused. Τι εννοείς? We need to find this guy. Yeah. Guess I better get working on my conversation skills. Δεν κατάλαβα. Δεν έχει ήχο. Δεν ακούτε. Α, με τον ήχο που έβγαλε Λτίφα. Α, τώρα κατάλαβα. Τι έγινε, είμαστε horny. Horny jail. I am horny. Mysta and horny. Come over my place tonight. Horny. You all are horny. And I've got the power to make you more. Τι είπα?
Τζιν. Καλά πήγε. Πολύ καλά πήγε. Πήγε πάρα πολύ καλά. Όχι, μια χαρά είναι όλα. Αχα. Τι να θέμα, μα πώς να της το πω. Ρωτάει για το παρελθόν, το βασανιστικό. Τι άραγε συμβαίνει, γιατί δεν μου μιλά. Που πήγε το κορίτσι που κρύβει στην καρδιά. Κάτσε ρε μαλάκα, πού πρέπει να πάω, έχω χαζέψει τώρα. Τι είπε Mysta, τι λες, δεν ξέρω τίποτα, δεν λέω τίποτα εγώ. Δεν ξέρω τίποτα. Mr. Batman, πού είσαι ρε λόκο. They look busy. 5 μέρες για το έπαθος, γεια σου Τζον. Καλησπέρα. Τι είπε. Seeing them like this Τι είπε. somehow makes me feel a little bit better. Support is getting overwhelmed by calls. We'll have to resort to AI operators. Let's find our contact. Τι είπε. Not seeing any security around. Κάμω One την less thing πάτρα. to worry about. Κάμω τη Σπάρτη. Oh shit. Mr. Collaborator. I think we just need to Για start κάποιο λόγο μου talking ήρθε να βάλω παιδικά της Disney μετά. Χθες βάζαμε παιδικά της Disney. Then we have a winner. Ποιος έκατσε χθες μέχρι το τέλος και άκουσε αυτό που το medley που σας έδειξα. Hello there. So, The mayor. mail? Sorry, we don't have any here. Το τραγούδι που σας έβαλα χθες, Yosemite, πόσο γαμάτο ήταν το medley ρε μπρο. Δεν έκατσα. Κρίμα. Ήταν πολύ ωραίο. Είχα βάλει ένα κομμάτι το οποίο είναι διασκευή από 2 καλλιτέχνες και κάνανε έτσι μια μίξη από διάφορα δημοφιλή Disney τραγούδια. Αλλά το είπανε πιο καλά από το αυθεντικό ρε. Είπα χθες 10 στα 10 ήταν το medley. Ήταν πανέμορφο. You work here? I don't recognize you. Can I help you with something? The mayor is the best. I was told to expect you. Need access to upper floors. Εγώ ήμουν, γεια σου ρε Αντρέα. That's right. Before I trust you with this key card, I need to see what you can actually do. Say what? Do you know what would happen if you got caught? We're putting our lives on the line here. Prove you're worth it. We have a state-of-the-art combat simulator. It can provide a real challenge, let me tell you. Α, αυτός τώρα θέλει να μας τεστάρει. Λέει, δεν σας εμπιστεύομαι ότι μπορείτε να διαχειριστείτε την κατάσταση. Θα σας τεστάρω και μετά θα περάσετε. Μετά θα περάσετε, λέει στο επόμενο. Αυτό εδώ πέρα είναι και αυτό challenge. Εδώ έχετε τα πιο δύσκολα boss στο game. Έτσι. Αν θες να τα... Εγώ τα έχω κάνει όλα αυτά στο PS5. Είναι simulator στην ουσία. Να το. Θα το κάνω normal, θα το κάνω easy να τελειώνουμε, παιδιά. Θα το κάνω easy να τελειώνουμε. Να τελειώνουμε, να προχωρήσουμε το story. Ω, ζήλεψα. Τι ζήλεψες? Τι ζήλεψες, βρε? Spells Θαντάρα. Spells Θαντάρα. Αυτό που έφτιαξε η Μαρία. Τι έφτιαξε η Μαρία? Λοιπόν, έφτιαξα noodles με αυγουλάκι, τώρα μπορώ να απολαύσω game. Πω, κι εγώ ζήλεψα. Θα πρέπει να φτιάξω κι εγώ noodles. Έχω καιρό να φάω noodles. Πρέπει να φτιάξω noodles οπωσδήποτε. Πάστα εδώ. Τι φά. Πρέπει να φτιάξω noodles οπωσδήποτε. Έχω να φτιάξω πολύ καιρό noodles, παιδιά. Μήνες.
Από τότε που κάνω διατροφή δεν έχω φάει noodles. Καλή όρεξη, Μαρία. Θα παίξει καθόλου Helldivers 2 στο μέλλον? Σε stream δεν νομίζω. Δεν ξέρω. It is what it is. Boom. All right, I've seen enough. I'm a man of my word. Καλή όρεξη, Μαρία. Στείλε λίγο από εδώ, κάτι να δω. You can use the elevator to get there. Για κισόμπα noodles. Ποιος έχει φάει για κισόμπα noodles? We came to get one of our friends. She's being held in a research Να, ήρθαμε lab για την Έρηθ, somewhere. λέει. Για την Έρηθ ήρθαμε. Then she must be with Professor Hojo. It won't be easy to get to her. Professor Hojo. Access to R&D is limited to authorized personnel only. We'll find a way in. Know where we can find Hojo? A board meeting is scheduled to start soon. It's being held in the main conference room. President Shinra, Professor Hojo, and the other directors will be in attendance. Think they like Soba. surprises? We Και can το σόμπα even ωραίο. take the president as a hostage. Think of the leverage. Try it and security will be on your asses in seconds. Έκανα αυτά με το φυσικό βούτυρο, να ξέρεις. Έκανες τη συνταγή μου με το φυσικό βούτυρο. Έλα ρε Μαρία, ό,τι καλύτερο. I have an idea. Αυγό και σουσαμάκι λίγο από πάνω. You can climb into the air ducts there. They go all the way to the conference room. Thanks for the tip. Ωραία, φύγαμε. Εντάξει, το combat simulator δεν θα ασχοληθώ, παιδιά, άλλο. Θα πάμε προχωρήσουμε παρακάτω. Welcome. What would you like? Είναι φοβερά, ναι ρε, δεν είναι τέλεια. Όπα, nailbat, ορίστε. Έχουμε όπλα να αγοράσουμε, παιδιά. Βλέπετε, δεν έχω αγοράσει τίποτα από τα όπλα, εντάξει. Να αγοράσω τα όπλα ή να τα παρατήσω. Who cares, I guess. Arcane Scepter. Αυτό το Arcane Scepter ίσως θα βοηθούσε όμως. Ή μπορώ να πάρω το τέτοιο. Το Geometric Bracelet. Αυτό μπορεί να βοηθήσει. Γιατί έχει 4 slot, ξέρω εγώ. Λίγο φρέσκο κρεμμυδάκι μου αρέσει. Και φρέσκο κρεμμυδάκι, φυσικά. Φρέσκο κρεμμυδάκι και λίγο τέτοιο ρε εσύ. Πώς το λένε. Περίμενε, αυτό τι είναι. A road made of metal, a five-built mage's weapon at choice. Fire energy burst that multiple times increases stagger damage, bonus costs 2 ATB. Summon a fairy that attacks your enemies periodically, as well as after you use your abilities and spells. Ωραία. Αυτό κάνει summon το fairy που λέγαμε. Αλλά αυτό έχει καλύτερο magic damage, ρε φίλε. Ποιο να πάρω? Το Mithril Lord είναι πιο δυνατό. Νομίζω το Mithril Lord θα πάρω για την Aerith. Και θα πάρω και ένα Geometric. Ορίστε. Ένα Geo. Τώρα το Wrecking Ball και το αυτά δεν θα τα πάρω. Δεν χρειάζεται. Ναι, αλλά πρέπει να κάνουμε το... περίμενε, πρέπει να αγοράσουμε και... Θέλω να αγοράσω και ένα fire τέτοιο θέλω να αγοράσω. Ένα materia, fire, ναι, δώσουμε ένα fire materia για τον Barret. Παιδιά, ένα λεπτό να κάνω τα upgrade για να μην φάμε ξύλο μετά, εντάξει. Barret, εσύ τώρα τι δεν χρειαζόμαστε, αυτό. Και θα πάρεις fire εσύ, μπρο μου. Πού είσαι fire, να τους. Ωραίος. Subversion material, what the fuck is this? No, we don't need that one. Κάτι που να ανεβάσει τα stats σου θέλω. Δεν έχει τίποτα. Όχι, εντάξει, τότε άστα, αφού ανεβάζει τα stats. Healing είμαστε εντάξει, MP up είναι εντάξει. Healing, lightning. Ok, cool, είμαστε εντάξει. Και πάμε να κάνουμε upgrade. Έχουμε πολλά upgrades να κάνουμε, ρε. Γιατί δεν το λέτε, ρε. Γιατί δεν το λέτε. Κάτσε να βάλω φωτιά. Κάτσε να βάλω φωτιά με φωτιά. Να βάλουμε τζάκι. Να ανοίξουμε το τζάκι, ψυχούλες μου. Άνοιξε τζάκι. Άνοιξε τζάκι. Τζάκι. Άρε φίλε.
Ρίξε κανένα ξύλο να ζεσταθούμε. Εμείς τα έριξα μόλις. Ορίστε. Φωτιά. Φωτιά με φωτιά. Φωτιά με φωτιά γαμώ την πάτρα μου μέσα όλοι. Max MP up, Max HP up. Δώσε HP. Ωραία, τελείωσε με το cloud. Ωραία, πάμε τώρα με τον Barrett. Μπράβο. Ωραία, θέλουμε σίγουρα ματήρια. Σίγουρα attack. Έλα μπρο. Σίγουρα HP. MP HP. Δεν έχουμε κάτι άλλο να πάρουμε. 10. Ωραία, μια χαρά. Τέλεια. Και τώρα έχουμε και τύφα. Και το δικό της το πλάκι να γουστάρουμε. Ορίστε. Αυτά πρέπει να τα κάνω, παιδιά, γιατί μετά θα φάμε πολύ ξύλο άμα δεν τα κάνω. Ήδη τρώμε πολύ ξύλο. Δυστυχώς αυτά πρέπει να γίνουν. Εμένα, εν τω μεταξύ, εγώ γουστάρω φουλ να κάνω αυτά τα... με τα ματήρια να παίζω και με όλα αυτά. Φουλ τα γουστάρω αυτά, ρε. Είμαι πολύ νέρντουλα στα στατιστικά και στους αριθμούς και σε όλα αυτά. Φουλ νέρντουλας. Ωραία, άλλο ένα slot για τον Barrett. Ορίστε. Ορίστε, Deadly Dodge θα μου δώσει Defense και Vitality. Ωραία, πάρε αυτό. Και τώρα έχουμε και την Tifa. Tifa, ορίστε. Και η Tifa έχει ένα slot. Refocus ματήρια, δες πόσο τέτοιο δίνει. Τέλεια. Είμαστε Brooklyn, θα ανεβήκαμε πολύ δύναμη τώρα, γενικά. Ωραία, φύγαμε. Τώρα συνεχίζουμε, παιδιά, φύγαμε. Όπα. Cloud? You're Cloud. Νάτος, με θυμήθηκαν, παιδιά. Holy shit. Θυμήθηκαν το Cloud. We went through training together. Damn. So you're still alive and kicking, huh? Some of the guys heard you got smoked, but I told them it was all bullshit. Hey, sit tight, man. I'm gonna go get Kunsel. I'll be right back. Τον γνώρισαν. Που ήταν παλιά soldier. Ήταν με τη Shinra να δουλεύει ο Cloud. You okay? Yeah. But you were just... I'm good. Let's keep moving. Πάμε, λέει. Είμαι καλά. Μη φοβάσαι, όλα θα πάνε καλά. Everything's gonna be okay. Όλα θα πάνε καλά. Όλα σ' αγαπά. Τόσο δυνατό. Today we welcome a special guest, Shinra's Director of Public Security, who has an important message to share with us. Everyone here at Shinra is deeply saddened and outraged by this unconscionable act of terrorism. But at the same time, we will not be cowed by threats or violence. To the people of Midgar, I make this vow. We will find the villains responsible and bring them to justice. Are you listening, Avalanche? You cowardly dogs! Run all you like. Shinra is coming. Ο Heidegger πως το παίζει μάγκας, παιδιά. Βράντε από εκεί. Συχάμε. Συχάμε. Συχάμα. Disgusting motherfucker. Motherfricker. Κάτσε ρε, πού πάμε ρε, την πάτρα μου μέσα. Κλωτσάω εγώ τις πόρτες, τις καρέκλες, εδώ τι γίνεται. Καρέκλα, τραπέζι, μπαμπού, να παίρνει μάνα και στο πετάει με την ήλα, πάρε. Πού πάω ρε! Τέλος πάντων, φεύγω πάνω. Λογικά πάνω πρέπει να πάω. Πού σκατά πάω ρε παιδιά.
Είμαι confused. Α, όχι ρε. Πού είναι η πόρτα ρε? Μες στην πάτρα μου μέσα. Α, καθυστέρησε εντελώς. Όπα, εδώ έχει μηχάνημα, περίμενε. Scarlet's Theme. Α, οκ. Το σουρουπούζι χώνει, την αγαπάω Θεό, μα πώς να της το πω. Ρωτάει για το παρελθόν, το βασανιστικό. Κάτι για ξύλο άκουσα και ήρθα. I trust the narrative is Θες ξύλο? Rock solid. The people have embraced the Wutai Avalanche conspiracy wholeheartedly. I've almost come to believe it myself. Wutai's response. Νάτος, ο President Shinra, αυτός είναι ο πρόεδρος, παιδιά. Αυτός είναι ο evil President Shinra. All the better for us and our story. Very well. Then we shall stay the course. If I may, sir. There was one other matter. Για το Τζάκι, ναι, ναι. Αφού είχε κλείσει το Τζάκι. Μην ακούσει ξύλο αμέσως. Ξύλο που θέλει. Ξύλο που θέλεις. Αχ, αχ. Ο Μπέρετ λέει νευριάζει, παιδιά. Έξαλλος ο μπρο. That's right. We only get one chance. Hojo should be at that board meeting, so that'll buy us some time. We need to plan this just right. Όχι βρε. Έτσι το λέω. Γιατί άραγε? Όπα, να την μπαίνουν στο meeting τώρα αυτοί και πρέπει να τους κάνουμε μπανιστήρι αυτούς τώρα. Do you think that's where Professor Hojo is? Where he should be. Ωραία, πάμε. What's the plan? Little bit of recon. Need to find a way to infiltrate that room. You hear the words coming out of your mouth. We just gotta find that bathroom so we can get into the air duct. Ask anyone here. They can point us in the right direction. No thanks. Χακ στα βρίνα. We can find it on our own. Χακ στα βρίνα. All right. I'll wait out here. Έλα ρε. Huh? You can't hang out here. Tifa, it'd be better if you waited inside. Maybe, but this is... Oh, never mind. Η Tifa δεν θέλει να μπει στις αντρικές τουαλέτες, ρε. Ντρέπεται γλυκούλα, δέστηνα. Να δεις, ακόμα και εδώ κυρία είναι ρε πούστη μου. Ακόμα και εδώ κυρία ρε μαλάκα. Γαμώ την πατρά. No one's in here. Love to show them what the ones down below look like. Come on. Let's just find that duct. Πρέπει να βρούμε τώρα το duct. Εδώ είναι το duct. Να το. Gotcha. Τι είπε Δέσποινα. Δέσποινα ξύλο θέλει, λέει. Θέλει ξύλο η Δέσποινα, λέει. Look, I'm on guard duty. Right. So, can I go with you? Don't want to be here any longer than I have to. Αισθάνεται τα άβολα στις τουαλέτες τις αντρικές και λέει μπορώ να έρθω μαζί σου και ο Μπάρετ λέει θα κάτσω εδώ σκοπιά γιατί δεν χωράει μέσα εκεί να μπει ρε ο μπρο. Awkward. Τι είπες? Εν τω μεταξύ ο άλλος με την οπλάρα, την 100 κιλά οπλάρα ο μπρο ρε. Τι είπε ο άνθρωπος, μπράβο του. Πρέπει να το βάλουμε channel point αυτό, όταν θα γράφετε channel point και να λέω τι είπε ο άνθρωπος, μπράβο του. Να το βάλω, λέτε. Πω ιδέα, θέλω να θα κάνουμε διαδραστικό τέτοιο. But we live right by Sector 7, and I keep calling and calling, Διαδραστικό but I still entering can't stream get θα through. κάνουμε. I heard that all the phone lines are down. It doesn't mean anything. You sure? Pretty sure.
Φοβάται αυτή. Τουπ, τουπ, τουπ. Με αγχώνει το όπλο του, δεν ξέρω για κάποιο λόγο εδώ μέσα. Depending on the board's decision, we may start 2 projects simultaneously, rebuilding the plate and the city. Μπανιστήρι. Members of the urban planning division. Δεν μας νοιάζει. Εμείς θέλουμε το meeting των βλαμμένων, των σιχαμένων. The disgusting people that rule Shinra. Την αγαπάω, Θεέ μου. Με έχει κολλήσει αυτό το τραγούδι, παιδιά. Πείτε μου να σκάσω να σταματήσω να τραγουδάω. Με συγχωρείτε, παιδιά, με συγχωρείτε. Συγχωρέστε με, παιδιά μου. Μου έχει κολλήσει αυτό το τραγούδι για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Certain is the sun. This it? I'm telling you, I saw him. With my own eyes, sauntering down the corridor. Γεια σου ρε Βασίλα, ρε, καλή συνέχεια και συγχαρητήρια μπρο μου για την κοπέλα σου. He was as close to me as you are now. The shock of it made me spill my tea. Enough already. If there are intruders in the building, my men will deal with them. But, Mr. President, sir, I swear to you. Reeve. Sir, I have the damage assessment for Sector 7, and I'm afraid the figures are catastrophic. Spare us the doom and gloom. Was there anything else? Χαίστηκε ο Μπρο πως καταστράφηκαν και τέτοια. Δεν τον νοιάζει καν. I've also drafted a reconstruction plan for... Not with the ancient in our custody once more. With respect, sir, I don't see how... 2 words, Reeve. Neo Midgar. In their promised land, we will build a new Mako-powered metropolis. Mr. President, we still don't know for sure that the Promised Land even... Professor Hojo. The test results were within expectations. Καληνύχτα, Βασίλη. The specimen is somewhat lacking compared to her pure blood mother. Αυτή μπορώ να τη βάλω κάτω, την πατάμε εγώ στη λέτε πια τη Σκάρλετ. So she can lead us to the promised Σκάρλετ land. λες, Well, Mr. President, that remains to be seen. Η Σκάρλετ είναι αγαπημένη του Μάικ. Γουστάρει η Σκάρλετ το Μάικ. Forceful yet gentle. She is a precious resource that must be handled with care. Personally, I've never had a problem with torture. My armory should require. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το subscribe. Ο Βασίλης έκανε μια γκίφτα. Σε ευχαριστώ, Βασίλη μου. Ευχαριστώ, ρε Βασίλα, ρε. Να είσαι καλά, ψυχούλα μου όμορφη. Καλό βράδυ, καλή νύχτα και σε ευχαριστώ για το gift στον ξύλινο κουβάρι. However, you will not make the same mistake twice. Is that clear? If I may, Mr. President, I have an idea how we might mitigate the risks. Simply put, we could have the ancient reproduce. In the absence of a second specimen, we would need to identify an alternative. Γεια σου, Ηλία Καραλή. I would start with candidates from Soldier. These would of course include S and G types. Ο Βασίλης έχει κατακτήσει το stream, πρέπει να το παραδεχτούμε. Ναι, ξεκάθαρα. Και το chat, ναι ρε. Βασίλης τρελάθηκε. If there is nothing else, Mr. President! Meeting adjourned. Please, sir. Εντάξει, ο Γλυκούλης ο Ρίβ θέλει να σώσει ανθρώπους και ο άλλος δεν τον ακούει, ρε. Δεν νοιάζεται καν. Πόσο συχαμένος είσαι, ρε Χότζο. Ο Χότζο είναι το πιο συχαμένο σύχαμα σε αυτό το παιχνίδι. Τι
Τι έβρε. Anything? Όλη μια αγκαλιά τη Σταυρίνα τώρα. Τι έπαθε Σταυρίνα. Τι έπαθε Σταυρίνα. Πάμε όλη ένα αγκαλιά τη Σταυρίνα. Τι έπαθε. Τι έγινε. Παιδιά, όλοι θαυμαστικό hug Σταυρίνα. Τι έγινε με τη Σταυρίνα, βρε. Για πάμε όλοι chat. Τι έγινε, ρε. Τι έπαθε. Okay. And then we kill the son of a bitch. Not until he's led us to Aerith. Τα δικά της. Έλα, ρε. Σταυρίνα, όλα θα πάνε καλά, ρε. Θα δεις. Κάντε αγκαλιά τη Σταυρίνα, ρε. Άιντε. Να το χότζο, παιδιά. Walking the halls of this very building, who would have believed it? I wonder... Were I to arrange a face-to-face... How I should like to meet their offspring. But that can wait. First, we must have answers. A simple psychoactive agent should suffice. Ευχαριστώ, παιδάκια, σας αγαπώ. Σταυρίνα, όλα θα πάνε καλά, ρε. Μην αγχώνεσαι. Όλα θα πάνε καλά, είμαστε εδώ για σένα. Hug Σταυρίνα όλοι τώρα. Να είσαι καλά, ψυχούλα μου. Any long-term damage. Let's go. Right. Και προχωράμε, παιδιά. Οπα, εδώ έχουμε πράγμα, ρε. Δύο αντίδοτα. Τέλεια. Ψυχούλα και εμείς αγαπάμε. Μπράβο ρε Μαρία. Μπράβο ρε Μαρία. Με για τα μαλλιά. Ευχαριστώ φίλε μου. Ελάτε στο Twitch, παιδιά. Είμαστε στο Twitch. Ελάτε στο Twitch όποιος θέλει. Twitch.tv/MystaGaming. Θυμάται κανένας, νομίζω είμαστε αρκετά κοντά στο τέλος. Θα έχουμε Scarlet, Red 13 και μετά θα έχουμε ending, νομίζω. Γεια σου Jinbunji, γεια σου φίλε μου. Χωρίς να κάνεις πόλεμος έτσι, αλήθεια σου. Να τους γελάει ο μπαστάρδος. So first, or perhaps instead. Γελάει το σύχαμα το ίδιο. Sorry, αλλά μου στέλνει γλυκούς μηνύματα και ρλίσα από τη δουλειά και με συγκίνησε. Έλα ρε. Μπράβο. Τον έχεις θεούλη. Μπράβο Σταυρίνα, μπράβο. I ain't bluffing. What is this? Έφυγε Σταυρίνα. A dozen bullets in your head, unless you open that door right now. Γαμάει το μαλλί έτσι, ευχαριστώ. Γεια σου Γιώργος Ντακιάκος. Ελάτε Twitch, παιδιά, είμαστε στο Twitch. Twitch.tv/MystaGaming. Σε ακόμα σκέφτομαι το όνειρο που είδα ότι μου είχαν πει πως σχέθηκε ότι θα γίνει μια μέρα αυτό. Θα γίνει, θα γίνει. Εσύ να είσαι σωστή, πιστή, καλή και να πιστεύεις. Όλα θα γίνουν. Είστε ό,τι καλύτερο, εσύ είσαι ό,τι καλύτερο. Γιγάντες, γεια σου φίλε μου. Ευχαριστώ τα 100 μπίτης. Ευχαριστώ για το ραμενάκι. Shut up. Keep walking. Όλα θα πάνε καλά, παιδιά, όλα θα πάνε καλά. Σωστοί να είστε, αληθινοί. Και θα τα μεθύσετε. Do stop pushing. Unlike you, I am less accustomed to physical violence. You'll get used to it. Καφέ τέτοια ώρα, Τάσο, δεν κοιμηθείς ποτέ, ρε, μπρο. She's in your lab. Really? Tell us where Aerith is. Oh, so she's your friend.
Well, well, well. In that case, yes, that might do the trick. Mind speaking up, son? It's nothing. Just imagining how she might react if I were to present to her your fresh corpses. Ευχαριστώ, Κέλλη, καλώς ήρθες. Είμαστε αυτοί, φτιάξαμε το Elden Ring και θέλαμε να σε ρωτήσουμε αν θες να φτιάξουμε Dark Souls 4. Ναι. Πάμε τα τσόκομπο. Πάμε τα τσόκομπο. Λοιπόν, θέλω να σπαμάρετε όλοι τσόκομπο. Welcome. Μόλις έβαλα DS3 να κατεβαίνει, τι έκανα. Εν τω μεταξύ το έχω κατεβασμένο το DS3 στο Steam, Μαρία. Πρέπει να παίξουμε. Θέλω τσόκομπο παντού τώρα. Παντού τσόκομπο να βλέπω θέλω. Αυτά με παρηγορούνε. Ευχαριστώ, παιδιά μου. Ευχαριστώ πολύ. Είστε ό,τι καλύτερο. Να ξυπνήσει το chat. Βλέπουν το game γι' αυτό. Μπράβο ρε παιδιά, έτσι θέλω. Έτσι θέλω. Έτσι το θέλω. Μπράβο ρε ψυχούλες, μπράβο ρε ψυχούλες. Μπράβο ρε ψυχούλες, σας αγαπάω ρε παιδιά. Μπράβο. Ωραία, αυτός δεν έχει τέτοιο. Δεν έχουν weaknesses αυτοί. Fuck my life. Μπράβο ρε παιδιά. Mysta, σας αγαπάμε γαμώτη που σπάρτη. Ευχαριστώ ρε Σταυρίνα. Να είσαι καλά κότσι μου. Έλα ρε γαμίσου. Έλα ρε γαμίσου. Μπάσταρδο. Δεν βρίζουμε, συγγνώμη, έχεις δίκιο, έχεις απόλυτο δίκιο, με συγχωρείς. Μαρία, χάκ, Mysta, ευχαριστώ ρε Μαρία. Συγχωρέστε με παιδιά, παραφέρθηκα. Όλοι είστε περίεργα σήμερα, όλα καλά. Όλοι μια χαρά. Όλα good. Όχι, με έπιασε. What the fuck. Mysta, πριν ένα μήνα το έκανα πλατίνα, ξέρεις πολύ καλή δυσκολία και το χρόνο που απαιτεί. Μετράω αντίστροφα για το Rebirth, δεν έχω παίξει ούτε το demo για να μην φάω spoil. Γεια σου ρε Δημήτρη, ωραίος. Γεια σου, welcome φιλαράκο. Μπράβο, χαίρομαι. Ωραίος. Πάμε, περιμένουμε Rebirth. Τα υλικά μου δεν είναι τόσο καλά, αλλά τι παιχνίδια παίζεις. Γεια σου Κέλλη. Από πού είσαι? Και δεν είναι καλά τα ελληνικά σου. Παίζω Final Fantasy, Dark Souls, Elden Ring, Sekiro, τέτοια παιχνίδια. Τίφα, πάμε κοριτσάρα μου. Όχι ρε, πώς τι έκανε. Η Τίφα πρέπει να κάνει cure τον Cloud. Μπράβο. Ability Braver. Αυτοί που φτιάχνουν το Elden Ring, ναι, ξεκάθαρα. Αυτοί που φτιάχνουν το Elden Ring. Νάτος ο Τζον για το cosplay stream. Ευχαριστώ Τζον. Γαμάει το μαλλί έτσι ρε. Σας αρέσει τόσο πολύ το μαλλί. Nice. Σουξέ το μαλλί να μου. Το μπάσταρδο πάλι δες. Spells Cura Cloud. Ευχαριστώ Μαρία. Είναι λίγο περίεργες μέρες, αλήθεια είναι εμένα τουλάχιστον, αλλά δεν βαριέσαι. Γιατί είναι περίεργες, τι ήξερε Μαρία.
Όπα, Άκη, γεια σου ρε Άκη, καλώς ήρθες. Είμαι από Ελλάδα, αλλά δεν είμαι στην Ελλάδα, είμαι στη Γερμανία. Ah, bist du in Deutschland? Sprichst du Deutsch? Of course. Ich kann auch Deutsch, wenn du willst. Aber besser sprich Griechisch, damit du auch besser lernst, weißt du? Willkommen. Wo in Deutschland bist du? Μπράβο ρε Κουτσουρού, πάμε λίγο τσόκομπο. Θέλω τσόκομπο, έτσι τα τσόκομπο μου φτιάχνουν τη διάθεση. Καλησπέρα, γεια σου ρε Γιώργο Βόντι, πού είσαι μπρο μου? Duty calls. Μπράβο ρε Σταυρίνα. Ήρθε το αγόρι μου, νάτος ο πασάς μου. Σάμον Crimson στο left. What the fuck is happening? Μπράβο, έτσι, τσόκομπο. Καλησπέρα Βόντι. Προβλέπω γκότι με μοναδικό ανταγωνισμό Blade Myth Wukong. Ναι, φίλε μου. Μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Τι έγινε? Μπράβο. Τι έγινε? Στο GTA 6 θέλουμε 24 ώρα stream. Έτσι, μπράβο. Μπράβο Σταυρίνα, μπράβο. Πάμε λίγο. Μίλα γερμανικά. Γιατί? Να μιλήσω γερμανικά. Μιλούσα τώρα εδώ στην... πώς τη λένε την κοπέλα? Είναι από Γερμανία. Η Κέλλη. Άρα Mysta είσαι μεγάλο αλάνι. Γεια σου ρε Γιώργο. Was willst du hören, Κουτσουρού? Was willst du? Was willst du von mir, Κουτσουρού? Was willst du von mir, γαμώ την πάτρα? Crimson. Μας έχει γαμίσει ο μπρο. Ναι μαλάκα. Όπα, limit. Κάτσε. Τι κάνει? Spells, Cura, Tifa. Πάμε ρε Ιφρίτ. Πάμε λίγο τσατάρα. Τσόκομπο θέλω. Πάμε λίγο τσόκομπο. Άντε. Πάνε να γαμηθούν όλα. Η χλίπετη. Α. Μόνο αυτό. Α. Οκ. Α, είπα κι εγώ. Τρόμαξε λίγο. Wir. Ich kann ein bisschen Deutsch, aber ich weiß nicht, was ich sagen soll, Kutsuru. So, aber keine Ahnung, Mann. Heute ist nicht ein sehr guter Tag, aber es wird schon. Ich glaube schon. Es wird schon. Eines Tages alles wird gut. Alles wird gut, weißt du? Μπορείς να διαβάζεις γερμανικά? Ναι. Μάλιστα, κατάλαβα κάθε λέξη, ψεύτρα. Αφού είπες μόνο η γλύπεντη, ξέρω, βρε. Ειρωνικό, δεν κατάλαβα Χριστό. Α, οκ. Mysta. Mysta, Μαρία, τι έπαθες? Άρα, Mysta, τα είπες πολύ ωραία. Ιωσιμάη, τι κατάλαβες? Κρυφό ταλέντο κι εσύ. Cura Cloud.
Γιατί φεύγει το lock, ρε μαλάκα, το lock, το γαμημένο το lock, γιατί φεύγει? Κάτσε να πλακώσω αυτά τα μπάσταρδα. Ρε μαλάκα. Spells Cura Cloud. Δεν θα ρωτήσω γιατί τρόμαξες πριν λάμα. Τι εννοείς, γιατί τρόμαξα? Δεν θα ρωτήσεις γιατί τρόμαξα? Γιατί κολώνεις? Κολώνεις. Δεν κατάλαβα τίποτα, συγγνώμη. Αν έκανα γερμανικά στο γυμνάσιο, αλλά δεν θυμάμαι τίποτα. Οκ. Γεια σου ρε Ιωάννα. Καλή συνέχεια, Τέμπους. Καλή συνέχεια, φίλε. Σε προκαλώ, ρώτα. Πασταλή. Cura Clouds. Πού είσαι ρε, Ιωάννα, ήρθε η Ιωάννα ρε παιδιά. Ιωάννα, πού είσαι? Α, ο μπρο ρούφηξε κι άλλο τέτοιο. Κι άλλη ντόπα, ο μπρο ρούφηξε κι άλλη ντόπα. Α, τέλεια ρε, καλά περνάμε. Μας γάμισε. What the fuck. Hey Mysta, your power mate. Γεια σου Αλέξανδρος. Γεια σου φίλε μου, γεια σου Αλέξανδρε. Φύγε ρε μαλάκα, φύγε. Παιδιά, αλλάζω γνώμη, αυτό είναι το πιο σπαστικό boss στο game. Αυτό είναι το πιο σπαστικό boss στο game. Δες, πάω να κάνω heal και τον μπάσταρδο κάνει τέτοιο, leap ρε. Αρχίζω και εκνευρίζομαι τώρα. Γεια σου και σε ένα παιχνίδι όνειρο. Ναι, είναι insane το game. Mysta, πόσα φάνκο έχεις, δεν ξέρω. Εγώ τώρα θα φύγω, bye bye. Γεια σου, καλή συνέχεια. Cura, τι φα... Γεια σου ρε Ιωάννα, πού είσαι ρε Ιωάννα? Τι παθαίνει μαλάκα ο crowd? Ωραία. Καμώ την πάτρα, δες εδώ. Ουφ, ούτε αυτός έχει άλλο ήθερ. Θέλει ήθερ αυτός. Όπα! Άκης, γεια σου Άκη, ευχαριστώ, καλώς ήρθες. Γιατί τρώω τόσο πολύ damage? Τι
Η Τίφα πέθανε. Όχι ρε πούστη. Ωραία, Μπάρετ, σε θέλω μπρο. Θέλω να κάνεις κιούρα στον εαυτό σου. Εγώ θέλω items. Ποιος πήραξε τη Τίφα γαμό της πάρτι? Είχαμε Τίφα, ναι, πρέπει να τη ζωντανέψω. Να τη Τίφα. Τη ζωντάνεψε, εντάξει. Φύγε! Καμώ το Τίφα! Γιατί δεν έφυγε? Γιατί δεν πήγες εκεί, κορίτσι μου? Γιατί? Α, έβγαλε πάλι αηδίες εδώ τώρα. Τέλεια ρε, μεγάλες τιμές. Εντάξει, το έριξα, πέσε κάτω! Πάμε όλοι, πέσε κάτω! Έπεσε το Επιτέλους, έχεις τέτοια άλλα. Γιατί δεν έχει πολλά άτομα στο live ενώ είσαι πολύ καλό στα game? Είμαστε στο Twitch, αδερφέ μου, στο Twitch έλα. Twitch.tv Mysta Gaming. Πέσε κάτω, μπράβο κουτσουρού. Μπράβο. Έβγη. Κάτσε, πρέπει να πάμε να ράξουμε, περιμένετε. We are the champions. We are the champions, my friends. Money in a vase and a weakness ways. Mama. That's what that was it made. Yes, let's go. Στο YouTube έχουμε 666 views. Ooh. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. And we'll keep fighting until the end. Νάτος, παιδιά, δείτε τον. Νάτος, παιδιά, Νάτος, το αλάνι. Λέμε goodbye. Μάλιστα. Ας πούμε goodbye, λοιπόν. Very impressive. I really must thank you for providing me such invaluable. Σύχαμα να σε φάει η Λίσα και η Μαρμάγκα και να σε φάνε όλες οι κάμπιες. The results provided by my predictive models. Όπα, η Ιωάννα έβαλε στο cosplay stream. Καλά, πόσο το πήγατε το cosplay stream? Πόσο το πήγατε το cosplay stream? Oh, take her back, you say? Of course we're taking Aerith back, man. What the fuck? But did the girl not come here of her own free will? Or do you mean to tell me that she is your personal property? She only came here to save Marlene! I'm afraid you misunderstand. But I really can't be bothered to explain. Είμαι τεσμένη με το τυγράκι, το θέλω φιγούρα. Ναι, είναι ωραίος. Αυτός είναι ο Red 13. Ο Red 13 δηλαδή. Στο 43%. Πότε προλάβατε? Σε δύο stream 43%. Insane. Come and get it! Ήσυχα, την πάτρα. Λοιπόν, ability focus shot. Τώρα θέλω την Τίφα να κάνει ένα spell σε σένα. Γεια σου Μίστα, καλησπέρα Σατάρα, γεια σου George, καλώς ήρθες μπρο μου. Μίστα, σε λίγο έβαλε τελικά, δεν θα μας προλαβαίνεις. Λίγα έβαλε, ναι τελικά νόμιζα και έβαλα πολλά νόμιζα. Τι φασάρα έχουμε σήμερα, έχουμε Final Fantasy 7 Remake σήμερα αδερφέ μου. Θέλω να κάτσετε μέχρι το τέλος σήμερα για να δείτε το τελευταίο cutscene.
Μόνο αυτό θα σας πω. Καθίστε μέχρι το τέλος. Ελπίζω να προλάβουμε να το τερματίσουμε σήμερα. Μπαστά. Έπεσε. Looks like your models got it wrong. It got it wrong, man. Perhaps. Well, no matter. Reinforcements will soon arrive. Μπράβο, Yosemite. Μπράβο, Yosemite, Αλάνη. 69. Μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Ένα. Όπα, κατά λάθος το ένα. Μπράβο, Σταυρίνα. 69. Μπράβο, τώρα είσαι σωστός. Πλησιάζει 12 η ώρα. Σίχα μαγκού. Να τα. What is this fascinating phenomenon? What's happening? Where are you taking me? What are those things up to this time? Cloud! Γεια σου, Darksy. Got it. Stand back. Μπράβο ρε εσύ. Τη σώσαμε. Το σώσαμε το κορίτσι. Yosemite, το σώσαμε. Τη σώσαμε τη γυναίκα σου. You good? I'm great. Α, τώρα έχουμε Star Wars. Mysta, αυτή τη σκηνή έβλεπα χθες. Ποια σκηνή έβλεπες? Αυτή είναι εδώ, τώρα που είμαστε. Όντως, πού το έβλεπες? Α, ωραία. Θέλει τέτοιο αυτός. Α, στο YouTube το έβαλες. Ωραίο, ωραίο. Ωραία, ξέρεις τι. Θα βάλω Θαντάρα. Ο Μπάρετ θέλω να κάνει spell και να κάνει κούρα τον Cloud. Στο βάλε recommend. Τσίπες. Επιτέλους ελεύθερη να έρθει σε σένα, έτσι, η γυναίκα σου. Να έρθει σε σένα, είναι ελεύθερη να έρθει σε σένα. Να πηγαίνουμε σε double dates. Εσύ με την Έρηθ, εγώ με την Tifa, Yosemite. Double dates. Ψήνεις? Πόσο cute. Let's finish this. Γυμνοσάλιακα. Μόνο εγώ δεν έχω ιδέα από Final Fantasy, ναι. Τι έπαθες, κουτσούρο? Ωρε μαλάκα, τι έκρηξη έκανε ο μπρο. Μας γάμισε, δες πόσο damage με έκανε ο μπρο. Wait, what? Αχ ναι, Mysta. Του άρεσε ρε, του άρεσε το γλυκούλι, δες τον. Του άρεσε το γλυκούλι. Ήσυχα ρε, ήσυχα γαμό. Φύγε. Αφήστε με ήσυχο. Μη ψοφήσεις, σε παρακαλώ, μη ψοφήσεις, σε παρακαλώ. Μπράβο, μπράβο το κορίτσι. Ωραία. Ρε μαλάκα, καθυστερημένο. Ούτε εγώ έχω ιδέα. Αμάν. Προσβολή. Ωραία, τώρα Tifa θέλω να κάνεις limit. Τον έσκησε. Η Tifa τον έσκησε, παιδιά. Του σκάσε μια μπουνίδια η Tifa. Τον έκανε... πίτα. Let's get out of here.
Νάτος ο Red. Νάτος ο Red. Δείτε πόσο ωραίος χαρακτήρας κι αυτός. Έλα ρε. The hell was that thing? We need to go. The hell was that thing? Σκυλί. Σκυλί. Ένα σκυλί. Come on. Μπράβο, Τίφα, που είσαι στην Έρηθ. Είδες. Σώσες τη γυναίκα σου, φίλε μου. Χότζο, να ψοφήσεις. Θα το τερματίσεις σήμερα, να είσαι έτοιμος. Αυτό θέλω, αυτό είναι το στόχος. Σήμερα θα το τερματίσουμε. Αύριο θα παίξουμε το DLC και το βράδυ θα δούμε την ταινία, το Advent Children. Την ταινία. Στο Discord θα τη δούμε αύριο. Τίγλης. Ο Τίγλης. What? You want to go? Stop. This child's a friend. This child, αυτό το παιδί λέει. Επίσης, stream την Πέμπτη, day one. Ναι, την Πέμπτη stream. Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή stream θα είναι. Επέστρεψα μετά από το format. Γεια σου ρε Στράτε, με για το format, bro. Αύριο βρήκες να δούμε ταινία που βγαίνει επιτέλους spin-off με τον Rick από το TWD. Τι να σε κάνω ρε Όλγα, δες το μετά το spin-off, ξέρω εγώ. So what the hell is it? A fascinating question. Oh, did it just talk? You asked what it is. I am that which you see before you. Nothing more. I'd appreciate it if we simply left it at that. Agreed? Huh? 13? Red 13. The designation given to me by Hojo. Then you must have another name. What is it? He got away. So, we're gonna go get the son of a bitch. Τώρα, παιδιά, δείτε, δώστε βάση. Ακούτε τη μουσική. Τι μουσική έχει το παιχνίδι, ρε παιδιά. Τι μουσικάρες έχει. I have come for you. Ωραία, φίλε. Τζένο. Together we will reclaim our world. Mother. Ναι, ρε, bro. They have come again. Την είδες και αυτή είναι χθες. Η μουσική που παίζει από πίσω είναι γάμισε τα αντριχιστική. Να το. Τζένοβα. Mother. Damn. Mother. Και οι δύο μαζί, και η Τίφα και η Έρηθ. Συμπάρουνε. Damn. Νάτος ο Song. Song, πού σε ρε μπρο. Είναι έπωση μουσική, ναι. Πανέμορφη. You know, Reno. Να, τόσο μακρύ θα αφήσω το μάλι μου, παιδιά. Τόσο μακρύ θα αφήσω το μάλι μου. Όπως ο Song. Nah, I'm good. Λέτε, ψήνετε. Ο Song να πάει να γαμηθεί το μισό. Έλα ρε, γιατί.
Was all that necessary? Had we refused, someone else would have completed the task. We have spared that someone the burden of a guilty conscience. Andrew Tate, ναι. Perhaps that will ease yours. Yeah. Nope. Ο γκόμενος της Faith. Let's try another tack then. They were a sacrifice to balance the scales. They were a sacrifice to balance the scales. After everything we'd taken from the planet, we were due to give something back. Do you actually believe Ρε that? φίλε, όντως πόσο μοιάζει με τον Andrew Tate. Ναι. Yes, understood. Γιατί μου γκρίζω? The VP needs us. Sephiroth δεν έχει. Εντάξει, Sephiroth είναι daddy. Cloud. Cloud, ξύπνα ρε bro. Oh, thank goodness. Δηλαδή τώρα να πούμε δηλαδή. You okay? Yeah. Δεν ξέρω τι πει ο γιος του Huarang στο Tekken σε αυτό το game. True, bro. True fact, bro. You are the one. You are the only one. My heart is blue. My heart is blue for you. Be mine. Be mine. Opa. Complete chapter 16. Let's fucking go, baby. My mom and I stayed here. The room looks exactly the same. Okay. I'm the one who carried you here. Every morning. Γεια σου, Κωστή. Καλή συνέχεια. Aerith, before we break out of here, talk to us. There's so much we don't know. Μίλα, Έρηθ, μίλα γαμώ την πάτρα, μίλα. Άμα δεν μιλάς, πώς θα ξέρουμε τι γίνεται. Έτσι δεν είναι, παιδιά? I'm a descendant of the ancients. That's pretty much it, really. Oh, but just so you know, Η Έρηθ εγώ, lol. that's not their actual Ξεκάθαρα. name. They called themselves Ξεκάθαρα. the Cetra. Facts. We who were born Το of the chapter 69 planet, πότε? with her we speak, Μόλις her flesh τερματίσουμε. we shake. Unto her promised land shall we Θεωρείς one πως day η ίντια return. αισθητική θα επιτρέψει ποτέ στα επόμενα φωτάνα ζωή? By her loving grace and providence, may we take our place in paradise. You know it. Yeah, well, honestly, I thought that part was just a fairy tale. Ναι, Θάνο, αυτό. Shinra thinks it's true. They've been searching for Το the Advent promised Children land τι ταινία for a είναι, θα long τη δεις time. αύριο στο Discord αν θες. And they must think you can lead them to it. Can you? Τι ματάρες έχεις ρε κορίτσι μου? Nope. Μετά τη σκουτσουρού της... Όχι τι είπα. Someday, maybe I'll όχι. find it in me. But now, not even if I wanted to. Even if you could, that land belongs to the... I mean, to you and your people. Shinra's after it because they believe it's rich in Mako. Mako they've got no right to claim. But they'll try to take it anyway, won't they? Greedy bastards will never stop. Το character design πόσο γαμάτο, new έτσι. plan. Y'all take Aerith and get the hell out of here. Me, I'm gonna go bust some Shinra heads. Barrett, wait. You can't do that. Να τα φαντάσματα ήρθανε... Oh, great! These assholes again! These assholes again! Probably some Shinra science experiment. Whispers. Σχιζοφρένεια. Αυτό έχω μάλλον. Στα βρήνα. Από αυτό πρέπει να πάσχω. Μίκα Τσάν, γεια σου. Like capital D? Destiny? The flow of the great river that Καλώς is the ήρθες, planet, first time from chatter. inception to oblivion. And you're saying that that flow is somehow fixed? Yes, for it is the will of the planet itself. So if we're destined for a bleak future, these Whisperers will try to keep us on that course?
Now wait just a damn minute. How in the hell can you possibly know any of that? Spouting that cryptic stuff, which could all be bullshit. I mean, ain't you a Shinra lab rat or dog? I'm not a rat dog. Ο Θάνος Γκόχαν έκανε subscribe tier 1. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, ψυχούλα μου. Ευχαριστώ τη στήριξη. Να είσαι καλά, φίλε μου. Καλώς ήρθες. Δες τα emote σου, δες τα perk σου. Έλα και στο Discord να γουστάρεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε λίγα emotes για τον Θάνο. Πάμε λίγα τσόκομπο στο chat. Please. Aerith. The Shinra Electric Power Company isn't the real enemy. Μπράβο, Μαρία. It started with them, sure, but I promise you, there's a much bigger threat. Μπράβο, ρε παιδιά. Πάμε λίγα I just τσόκομπο. want to do everything in my power to help all of you and the planet. Aerith, what are you not telling us? I'm lost in a maze, and every step is taking me further from the path. Μπράβο, ρε Every παιδιά. time the whispers touch me, I lose something, a part of myself. Διέρυθε εγώ. Εσύ γιατί? Follow Από them. ποια άποψη? The yellow flowers. Το Labyrinth, Μιλάς... δεν μιλάω ποτέ, κακός. Όταν δεν μιλάς, χάνεις. It's okay. We'll find a way out together. Δεν γίνεται αλλιώς. Okay. Βλέπεις? We figure it out together. Weird. Γιατί είπα εγώ. Τι ωραίος χαρακτήρας η Aerith, ρε φίλε, πολύ την αγαπώ. Ναι, πολύ ωραία. Νομίζω πιο πολύ την αγαπώ η Yosemite όμως, έτσι. Yosemite. Μίκα, μη κάνεις spoil, σε παρακαλώ. Μίκα, μη κάνεις spoil, μπρο. Μη κάνεις spoil, σε παρακαλώ. Θα τα δούμε αύριο, παιδιά. Διάγραψε το μήνυμά σου. You're here? You shouldn't be up and moving. Ναι, να ρωτήσετε σε δικό σας DM, παιδιά. Δεν έχει σημασία. Όποιος θέλει να δει την ταινία. Σβήσει το μήνυμα, Μαρία. What was that? An explosion? Πολύ ωραία το διάβασα. Εντάξει, δεν είναι τρομερό, αλλά οκ. Εντάξει, δεν είναι τρελό spoiler, απλά δεν θέλω να ξέρετε τίποτα αυτό, να πάμε τυφλά μέσα. Μπράβο, Μαρία. Δεν είναι τρελό, παιδιά, μην αγχώνεστε, όλα καλά, όλα καλά. HQ's bailing us out? I doubt it. Not after all the shit we've pulled. I asked them really nicely. Δεν είναι τρελό spoiler, μην αγχώνεστε. Thanks, Wedge. Just get to the roof, okay? Νάτος ο Wedge, ο Ρικούλης. Ο Wedge πονάει, παιδιά. I didn't ask him to do any of that. Yeah, well, I'm glad he did. Βλέπετε, ο Cloud, βλέπετε το character development του Cloud που ζεσταίνεται προς την ομάδα. Στην αρχή δεν το έλεγε ποτέ αυτό το I'm glad he did. Έτσι δεν είναι? Στην αρχή δεν ήταν πολύ κρύος και στα παπάρια του, ας πούμε, και να πάρει τα λεφτά να κάνει δουλειά και να φύγει? Αυτό δεν ήταν στην αρχή? Δεν το είπα, απλά το plot έχει... Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα, Μίκα. Ξέρουμε το plot όλοι οι περισσότεροι. Αυτά τα παιδιά που δεν ξέρουν να σπάνε τυφλά. Ωραία, εντάξει. Δεν έκανες κάτι κακό, όλα καλά, μην φοβάσαι. Στην αρχή απλά για πάρτι του μόνο. Στην αρχή ήταν για παρτάκιας, ναι, θυμάσαι, έτσι. Μόνο που είναι τα λεφτά μου και δεν με νοιάζει ο σκοπός σας, εγώ ήρθα για τη δουλειά. Και τώρα βλέπεις, νοιάζεται για την ακόμα και τον Wedge νοιάζεται, ξέρω εγώ. Μα μπάτε, εγώ ρώτησα. Ρώτησες και σου απάντησα, μπρο. Δεν χρειάζεται να το αναλύσουμε. Εντάξει, έληξε, παιδιά. Μην κουράζετε άλλο. Δέθηκε σιγά σιγά. Αυτό δέθηκε και ξέρεις, ο χαρακτήρας του άλλαξε λίγο. Είδες, δεν είναι τώρα κλειστός, θα έλεγα, ξέρω εγώ. Δεν είναι μαμάκας.
Παλιωμαμάκας. Παλιωμαμιάκας. Πω νευρίασα. Γιατί νευρίασες, ψυχούλα μου? Γιατί νευρίασες, Δέσποινα? Μα συνήθως έτσι γίνεται. Δηλαδή, τι εννοείς? Ναι. Yes. Νεύρα. Still lingers. Νεύρα, ποιος έχει νεύρα? Αυτός 1-0, μάλιστα. The little ones in the pods. Where did they go? Εντάξει, ακόμα παλιοσνόμπαρα του κερατά είναι ο Cloud, αλλά τέλος πάντων. Ναι, δεν θα αλλάξει εντελώς χαρακτήρα. Έτσι είναι ο χαρακτήρας του, είναι κλειστός, έτσι λίγο, ξέρεις, στα παπάρια του, ας πούμε. Απλά τώρα νοιάζεται λίγο παραπάνω, δηλαδή δένεται λίγο, αυτό θέλω να σου πω. Έχει ηρεμήσει, μπράβο, αυτό. Έχει μαλακώσει, αυτό, το είπες ωραία. Τι είναι αυτό, ρε μαλακά? Α, ναι, είναι το βλαμμένο αυτό, ρε. Είναι το Alien είναι. Ο Cloud είναι μια diva, ξεκάθαρα είναι diva. Τι cosplay θα κάνεις, Mysta? Είναι τέτοιο, είναι, πώς το λένε, έκπληξη. Σας ρώτησα αν θέλετε να σας το πω, είπατε όχι. Θα είναι surprise. Να και η Έρθ είναι μαζί μας τώρα. Ο Μπάρετ που πήγε? Level up, πάμε λίγο. Είναι δικός μας ο σύννεφος, ναι. Α, ναι, έκανε τη δουλειά ο Μπάρετ με τον Red. Nice job. Είναι diva, είναι full diva. Όχ. Να, άλλη μια diva. Άλλη μια diva ο Red. Σφαλιαρίτσα τον έδωσε στο χέρι. Το λέει μπρο, θα γαμηθείς. Checkpoint. Όποτε έχει κάτσει, τα μάτια μου είναι πάνω στην τύφα. Γιατί άραγε? Οπα, το είδατε το φτερό, Αχα. Και εσύ diva είσαι, Mysta, άλλο που το παραδέχεις. Εγώ diva. Τι λες, ρε? Λες να είμαι τέτοιο, διπλή προσωπικότητα? Bipolar φάση. Φτερό στον άνεμο. Shinra's dark secrets. Σ' άρεσε, κουτσουρού, γελάς. Φτωχές μόνο, ρε, μπράβο, ρε Σταυρίνα, πάμε. Γαμώ τη Σπάρτη. Πάμε, ρε, γαμώ τη Σπάρτη. Θα σου σπάσω όλα, ρε μαλακά. Είσαι κρυφή diva. Τι θες εσύ? Ποιος σου μίλησε? Σε μένα μιλάς έτσι. What is that? Genova. Α, οκ. Να, δεν πειράζει. Ακούστε τι λέει ακριβώς. Προσοχή, παιδιά, στο cutscene. Προσοχή στο cutscene, please. Δώστε προσοχή εδώ.
Θέλω να δώσετε απόλυτη προσοχή. Cloud? Δείτε, είναι πολύ δυνατό αυτό. Τώρα τον βλέπουν όλοι, το καταλάβατε. Πολλά νεύρα, μάλιστα. Ναι, έχεις δίκιο, πρέπει να ηρεμήσω λίγο. Tell me, is it really you? Βλέπετε τώρα, τον βλέπουν και οι άλλοι πρώτη φορά. Και τώρα παθαίνει κρίση. Η Μαρία συμπάρει, μπράβο. Don't deny me. Don't deny me. Embrace me. Yeah. Bro. A touching reunion. Damn. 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 Από τις πιο επικές σκηνές είναι αυτές. Βλέπετε, ακούμπησαν τα σπαθιά τους. Και αυτό ακούμπησαν πρώτη φορά τα σπαθιά τους και λέει a touching reunion. Very good. And thus is the hypothesis proven correct. Αυτός κάνει τα πειράματά του, Χότζο, έτσι. I can only hope you will continue not to disappoint. Πολύ όμορφος ο Σέφιροφ. Είναι ωραίος, είναι ωραίος. Είναι ντάντε ο Σέφιροφ. Λατρεύω τα μαλλιά σου. Άντε πάλι. Γιατί το TikTok λατρεύει τα μαλλιά μου? Τι γίνεται ρε μαλάκες? I'd better hurry. Test subject pods? Guess I can use these. Συχαμένα σκουλικαντέρα. Έχω δει μια φιγούρα του Σέφιροφ, είναι insane. Ναι, ξέρω ποια λες, Ιωσημάκη, στο TikTok δεν λες? Εγώ έχω περιμένω τη συλλεκτική με τη φιγούρα του Σέφιροφ, έτσι. Η συλλεκτική μου θα έχει τη φιγούρα μέσα. Θα την κάνω και unboxing, έτσι. 400 ευρώ δώσαμε. Let's go. Στο τάκου νομίζω ότι την έχεις δει. Έχει το τάκου Σέφιροφ. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι να έχει το τάκου Σέφιροφ. Κάτσε, ανάποδα πήγα. Ανάποδα πήγα. Ανάποδα πήγα. Καλά τελείωσε η σημάδι της γυμνοσάλιαγκα. Ποιο γυμνοσάλιαγκα? Τι λες Μαρία? Μαρία, είσαι καλά? Μαλάκα, από εδώ ήρθα, τι λέω? Μπορώ. Επιστήμονα της... με εκνευρίζεις. Εγώ εσένα. Σε μένα μιλάς πάλι. Για το κακό λέω Μίστα. Α, κατάλαβα, για τον Χότζο λες εσύ. Α, ναι, συχαμένος ο Χότζο. Σύχαμα. Όπα, να τα, κι άλλα συχάματα. Need a hand? Thanks. Τι είναι αυτό? Από πού ήρθε η φωτιά γάμο? Yeah. Where are the others? Nowhere close. Α, ο Ρέντ ήτανε ρε. Let's go. Εν τω μεταξύ έχω πιαστεί.
Spells. Όχι spells, items θέλω. Cloud. Βλέπεις ότι ο Red δεν είναι playable εδώ. Δεν μπορώ να τον ελέγξω. Έτσι θα είναι λογικά θα είναι έτσι και ο... Πώς το λένε ρε? Ο Vincent και ο Sid θα είναι έτσι. Ολγάκι hydrate, ευχαριστώ ρε Όλγα. What is it? If we flip that switch, we can get to the other side. I may be able to do that. Για πάνε. You sure? Yes. Έτσι θα είναι και στο Rebirth, δηλαδή ο κάθε χαρακτήρας θα μας βοηθάει να προχωράμε σε κάθε περιοχή, ας πούμε. Το είδαμε και στο τέτοιο πριν. Το 7 Rebirth, ναι, είναι συνέχεια, είναι ακριβώς συνέχεια αυτού. Ακριβώς. Οπα, τι έχουμε εδώ, Mega Potion. Ωραία θα ήταν να είναι party members. Αφού... Τι εννοείς, ποιος? Αφού έχουμε party members. For how long? Έχουμε party members, βρε. Ω, αυτός θέλει μαγεία. Calling fire. Πάει. Όπα, και άλλο ένα. Γαμώ. Spells, φύρα. Φυράγκα. Όχι, μαλακία έκανα. Πω, έκανα μαλακία. Γιατί ήθελα τέτοιο ρε. Ήθελα φύρα και τώρα έχασα όλα μου τα MP. Όχι ρε παιδί. Ωχ, το μάτι, κατρακύλισε το μάτι του. Κατρακύλισε το μάτι του. Όπα, νάτος, το σύχαμα. Παιδιά, αυτό το μποτάκι. Πω. Βλέπεις, δεν μπορώ να το χτυπήσω αυτό ρε. Δεν μπορώ να το χτυπήσω καν αυτό. Επειδή έχει τη μαλακία, βλέπεις αυτή που γυρνάει. Abilities, όχι, spells, Thundara. Spells, Thundara. Και δεν έχει posture damage. Ωραία, spells, όχι ρε μαλάκα, δεν έχω τέτοιο. Ωραία, πούστη. Μπάρετ, σώσε με, σώσε με. Τον κλάδο. Gotta be careful. Όχι ρε μαλάκα, με κατούρισε. Μπάρετ, σώσε με Μπάρετ. Λοιπόν, spells, Μπάρετ, spells, cura, τον εαυτό.
Εντάξει, παιδιά, το φάγαμε. Το σκουλίκι. Yeah, I'm fine. Τι τύφα που είναι, η τύφα μας που είναι. Τα κορίτσια που είναι βασικά. Πρέπει να σώσουμε τα κορίτσια μας. What's the plan? First, we find Tifa and Aerith. Ιωάννα, πάμε ρε Ιωάννα, πέσε κάτω. Should be an elevator somewhere. Didn't expect any of this, but we just gotta roll with it. Come on, let's go. Πέσε κάτω, ευχαριστώ ρε Ανδρέα. Στράτος, 6.000 για το cosplay stream, πάμε ρε μπρο. No going back. Πάμε λίγα τσόκομπο στο chat. Πάμε λίγα τσόκομπο στο chat. Άντε να βγει το Elden Ring. Το Elden Ring πού κολλάει τώρα? Το Elden Ring DLC μου έχουν λείψει τα βραδιές Souls. Ναι ρε, βραδιές Souls θα έρθουν. Μπράβο, πάμε λίγα τσόκομπο όλοι. Α, ναι, ο Red 13 πρέπει να πάει. Σίγουρα build έκανα bleed. Το πρώτο σως παιχνίδι που έχω παίξει ήταν το Elden Ring. Μπράβο, είσαι ωραίος. Bleed, Samurai build, bleed είναι γαμάτο φίλε. Γαμάτο. Now you're starting to impress me. We got him. Yeah, keep it up, y'all. Μπράβο τα κορίτσια. Don't move an inch. We'll head down too. Be right there. Θα αρχίσω άλλο build τώρα, ξέρω να ξεκινήσω. Κάνε guts build. Πάντως ομόρφινες με τη γυμναστική. Ευχαριστώ φίλε. Warzone. Ομόρφινα με τη γυμναστική, μάλιστα. Τα class δεν έχουν σημασία ρε bro. Το build το κάνεις μετά, ούτως ή άλλως τα αλλάζεις τα stats ρε. Έχω δει το internet αυτό και με έψησε. Το Guts, έχω κάνει εγώ Guts Build Guide, στο κανάλι μου έχει. Έχω κάνει Build Guide για Guts, άμα θες δες. Έγινες πατουράκι δυνατό με τη γυμναστική Mysta. Ευχαριστώ ρε Haunted. Να είσαι καλά φίλε μου. So, tell me, how are you finding the drum? You know it's filled with the most advanced technology in Midgar, if not the entire world. You should feel honored to see it firsthand. You'll also have the opportunity to take part in a rather ambitious experiment of mine. What? When all the pieces are in place, I will open the door to the third ward. Συγγνώμη, παραφέρθηκα. Εντάξει. Perhaps you can help me with the necessary preparations. Ο Χότσο τώρα μας βάζει να δουλεύουμε γι' αυτό να, έτσι. Ο Γλυκούλης. Necessary preparations? What the hell is this asshole talking about? Can't we just ignore him and keep going? I'm afraid not. If I know Hojo, he won't let us out until we indulge his request for data. He said something about a ward, right? I
I'm pretty sure I saw a door to one upstairs somewhere. So, you want to check it out? Αλλάζω πάρτι. Α, ναι ρε, σωστά. Οκ. Πρέπει να κάνουμε και upgrade την Aerith λίγο. Δεν ξέρω αν προλάβουμε σήμερα να κάνουμε όλο το game. Τώρα που το σκέφτομαι, έχουμε ακόμα αρκετό, έτσι δεν είναι? Ή κάνω λάθος? Θυμάται κανένας? Δεν έχουμε κάνει την Aerith τίποτα. Δείτε εδώ, παιδιά, δεν έχει κανένα upgrade η κοπέλα. Τίποτα δεν έχει. Ας κάνω upgrade αυτό. Όχι, τι έκανα? Έχει 3 ώρες ακόμα. Εσύ που το ξέρεις? Το ξέρεις όντως? Πώς κάνω upgrade weapons, ρε? Λοιπόν, να το, εδώ είμαστε. Έχω βρει βιντεάκι με 40 διαφορετικά builds, όπλα, δεν ήξερα να πρωτοδιαλέξω. Μάλιστα. 18 chapters έχεις, εσύ ποιο είσαι? Στο... Ποιο chapter είμαστε, ρε? Ποιο chapter είμαστε? $15 είμαστε νομίζω. $15, $16, κάτι τέτοιο είμαστε. Το νόθο παιδί του Mysta με Connor. Καλό, μου άρεσε. Είμαι το νόθο παιδί του Mysta. Είμαι το νόθο παιδί του Mysta και του Connor. Σχορέστε με, παιδιά, για τα λίγα νευράκια, παιδιά. Παραφέρθηκα για πριν, οπότε με συγχωρείτε. Είμαι καλά τώρα, είμαι good. Πήρα βαθιές ανάσεις, είμαι καλά. Μόλις ήρθε η μπουγάτσα να απολαύσουμε Mysta. Μαλάκα, εσύ πόσο τρως, ρε Τάσο? Τρως πιτόγυρα, μπουγάτσες, τι γίνεται, ρε? Δεν πειράζει, Mysta μου, να είσαι καλά, ρε. Με το που έπιασα την τύφα ηρέμησα. But it's Cloud. I'm sure he'll be fine. Σε συγχωρούμε, να είστε But what καλά, ρε about παιδιά. you, Tifa? Να είστε καλά, ρε παιδιά. I'm fine. Τι είπε? Τι είπε? I guess this has to be the third ward, right? I think so, but it looks like the door's locked. There has to be something we can do. Εδώ αράζουμε. Παράπονο με πιάνει όταν με κοιτάζεις, όταν με αγκαλιάζεις και ας λέω πως μ' αγαπάς. Can you hear me? We found the door to that ward he was talking about, but it's locked and we can't get it open. All right. About those preparations Hojo mentioned before. I think we're supposed to do something with that. The central terminal. Τι είπε πάλι, να βγάλω κάμερα? Δεν είπα τίποτα. Τώρα να κάνω switch? Όχι ρε, κάνω switch τώρα. Δεν θυμάμαι. Όχι ρε, κάνω switch τώρα. Look! Now they can get across too. Α, μπράβο, τώρα κάνω switch, όχι πριν. We should let Cloud know. Οκ. Τώρα πάμε να τους κάνουμε switch. Κρίμα είναι ο μιστούλης μας. Δεν θέλω να σου το πω, Μαρία. Switch parties, yes. All right. We'll make our way to the central terminal. Sit tight until you hear from us.
What kind of research is this? The cataclysm that came from the stars. Genova. Ελπίδα, πού είσαι ρε ελπίδα? His life to her study. I don't give a shit about any of that. The experiments in this facility involve the enhancement of life forms and machines through the application of Genova biological data. Hojo's plan is to pit his subjects against us, thereby facilitating their growth. So this asshole thinks he can treat us like his experiments. I know what fate awaits these creations. Let us put them out of Σε παρακολουθούσα κρυμμένη από μια γωνιά. Λερκαρές. We must first find a passage that leads to the center. You going down? One way or another. Αχ, μαλάκα, όχι αυτά. Αυτά είναι σπαστικούλια. Brace yourself. Στόκα ρε. Κάνεις stalking ρε. Πώς πάει το game? Πάει τέλεια, πάει τέλεια. Τι κάνεις εσύ, πώς είσαι? Α, δεν έχω τέτοιο, δεν έχω τίποτα. Καλά είσαι, τέλεια. Calling lightning. Get your shit together, Lee. We still got a job to do. Ελπίδα 4 χιλιάρικα. What the fuck? Spells, Cura. Στο Cloud. Πεθαίνει ο Cloud. 4 χιλιάρικα ελπίδα στο cosplay stream. Τι γίνεται ρε μαλάκης? Ρε μαλάκα. Σαπορτάρουμε Daddy Mysta. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Arigato gozaimasu. Μόλις ακουμπήσει την Tifa ηρέμηση γιατί νωρίτερα ζήσει συγγνώμη που είχε νεύρα. Γιατί με πρόδωσες ρε μάνα, γιατί με πρόδωσες? Με έδωσες στεγνά ο μπρο ρε. Με έδωσες στεγνά ο μπρο. Oh shit. Always did like a challenge. Με έδωσε στεγνά! Είπε θα σκάσει η Μαρία. Αμάν. Τελειώνει σήμερα. Δεν ξέρω αν τελειώνει σήμερα. Εντάξει, έχουμε και το αυριανό stream. Έχουμε και το αυριανό stream, οπότε κάτι καλά. Suck on this? What the fuck? What do you mean, bro? I'm fired up, ready to go. Items, mega potion. Take it over. Ελεηνέ, βρωμιάρι. Φαντάρα. Πάμε όλοι τσόκομπο. Λοιπόν, θέλω όλοι τσόκομπο στο chat. Για ξυπνήστε. Τσόκομπο στο chat, πάμε λίγο. Πάμε ρε ψυχούλες. Now's our chance. Say your prayer. Come on. See ya. Still
Επιτέλους. Βρωμίλε. Άντε ρε. Άρα Μπάρετ, στην αρχή σε παρεξήγησε, αλλά είναι πολύ γαμάτος. Ναι, είδες, αυτό είναι το character development στην ουσία του παιχνιδιού, που σου λέει, δηλαδή στην αρχή λες είσαι αδιάφορος με τους χαρακτήρες και μετά... There's no control panel. We don't have the means to go this way. Πού είναι Κουτσουρού? Εγώ θέλω την Κουτσουρού στο chat τώρα. Μπάρετ ο καλύτερος. Ναι, έτσι μπράβο. Θέλω τέτοια. Θέλω κοτόπουλα. Τι θα γίνει ρε? Τι θα γίνει ρε μπρο? Κουτσουρού στο chat τώρα. Now it's my turn. Όλοι τα Κουτσουρού, ναι. Τι πρέπει να κάνει αυτός τώρα ρε? There's no control panel. We don't have the means to go this way. Τι κάνω, δεν ξέρω. Τι έγινε τώρα? Ανοίξει αυτό. Okay. Wait a sec. Weren't the girls right by the door to the third ward? There are 4 switches. Οκ. Το 3 πρέπει να ανοίξουμε. Τα κορίτσια στο 3 είναι. Εδώ είμαι παιδιά. Κουτσουρού, πού είσαι? Κουτσουρού, θέλω τσόκομπο στο chat. Commencing test of augmented research specimen. Νάτι, εδώ είναι. Κουτσουρού, θέλω τσόκομπο στο chat. Tell them to be careful. Very careful. Μπράβο Yosemite. Κάτσε ρε, δεν πρέπει να ανοίξω και τα άλλα. Μπράβο Κουτσουρού, ευχαριστώ πολύ. Εντάξει, ρέμισες τώρα? Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Δέσποινα. Ευχαριστώ. Τι άλλο να κάνω, σπαθιά να καταπιώ, γαμώ την Πάτρα, γαμώ τη Σπάρτη, γαμώ την Αθήνα, γαμώ! Μαλάκα, δεν μπορώ. Mental break, ξέρω εγώ φάση. Μαλάκα. Η επιστήμη σηκώνει τα χέρια ψηλά, what the fuck. Oh, Jesus. Μόνο την Πάτα βρίζουμε. Ναι, συγγνώμη, παραφέρθηκα, με συγχωρείτε. Μόνο την Πάτα. Η Αθήνα τι σου φταίξε τώρα? Θα σου έλεγα τώρα. Γαμώ την Πάτρα. Όχι, εντάξει. Δεν φταίει η Αθήνα. Γαμώ την Αθήνα. Όχι ρε, εντάξει, είπαμε. Άνω λιώσια μόνο. Εγώ δεν κατάλαβα τώρα τι έγινε όμως. Δεν το πιάσα το υπονοούμενο στρατιώτη. Καλά τα λέει ο στράτος. Τι τα λέει? Από την Αθήνα είμαι, αλλά γαμώ την Αθήνα. Γιατί ρε παρεξηγήθηκατε τόσο πολύ που είπα γαμώ την Αθήνα? Τόσο πολύ να αγαπά την Αθήνα? Μόνο Θεσσαλονίκη ρε, που είστε. Καλύτερη πόλη στην Ελλάδα. Στον κόσμο. Για λέγε, τι να σου πω. Τι σου έφταξε Αθήνα? Σκαλίζεις Κουτσουρού, σκαλίζεις έτσι. Σκαλίζεις. Είσαι σκαλιχτήρι, Καμούν την Αθήνα. Σιγά τη Θεσσαλονίκη. Οκ. I guess. Όχι ρε, μπορώ να ανοίξω μία μόνο κάθε στιγμή. Καμώ την Αθήνα ειλικρινά. Δηλαδή, άμα είχατε να διαλέξετε πού θα μείνετε, πού θα διαλέγατε, Αθήνα ή Θεσσαλονίκη? Ειλικρινά τώρα, με το χέρι στην καρδιά. Σοβαρά μιλάω. Μόνο μια φορά έχω Θεσσαλονίκη. Με κεφαλαία, φωνάζει. Εύκολα. Tifa, you there?
We access the central terminal. The door should be Ποιος unlocked παίρνει now. αμάξι, ρε μπρο? Θεσσαλονίκη. Ποιος παίρνει αμάξι στη Θεσσαλονίκη, ρε μπρο? Όλοι η Θεσσαλονίκη λένε. Σε αναζητώ στη Θεσσαλονίκη ξημερώματα. Λείπει το όνομα σου απ' τις αυγείς στα χρώματα. Όχι ρε, Caps, φώναζε. Μην ζητάτε συγγνώμη για τα Caps, παιδιά. Μην όλα καλά, είπαμε. Κουτσουρού δεν απάντησες όμως. Όλοι απάντησαν Θεσσαλονίκη. Εσύ γιατί να απαντάς? Αλέξανδρος Άλεξ UH. Γεια σου ρε, κολόμπουρο, να το. Ήρθε και ένα κολόμπουρο. Γεια σου ρε κολόμπουράκο. Τραγουδιστής έπρεπε να γίνεις Mysta, χαραμίζεις. Όντως. Δεν έχω καλή φωνή. Αθήνα μόνο. Το ξέρεις ότι το λες μόνο και μόνο για να μου τη σπάσεις τώρα, έτσι δεν είναι? Πες την αλήθεια. Σοβαρά τώρα. Καλησπέρα Mysta, γεια σου Αλέξανδρε. Θεσσαλονίκη, γεια σου ρε Mirror. Αθήνα λέει η Ιωάννα. Αμάν, με απογοήτευσε η Ιωάννα. Δεν το περίμενα από σένα. Σιγά τη Θεσσαλονίκη ρε Mysta. Α, οκ. Εντάξει, κουτσού. Έναν πύργο έχετε. Ξέρεις τι έχουμε? Γαλήνικη ηρεμία όμως, κουτσουρού. Δεν χρειαζόμαστε πολλά. Είμαστε ευτυχισμένοι με λίγα. Λίγα και καλά. Ξέρε, πού πρέπει να πάω? Α, εδώ ρε, πρέπει να πάω καθυστερημένο. Να το. Εδώ να βγω την περιοχή. Μάλιστα. Είναι ο πύργος στο ΟΤΕ. Α, ναι, σωστά, έχουμε και τον πύργο του ΟΤΕ. Το ξέχασα κιόλας αυτό. Εγώ θέλω να πάω στον κόσμο του Final Fantasy και να με υιοθετήσει η Τύφα. Όπα, τι είπες? Εντάξει, άμα είναι έτσι και εγώ θέλω να πάω στον κόσμο του Final Fantasy για να με παντρευτεί η Τύφα. Θέλω να γίνει η μάμη μου. Down bad. Down bad, man. What is this place for? There's a sadness. There is a sadness in here, ladies and gentlemen. Ουβου. Man, her voice. Ναι, δεν έχει πολύ ωραία φωνή. Το voice acting είναι super. Εγώ θέλω να πάω στον κόσμο του Final Fantasy για να μου παίξει ξύλο η Τύφα. Down bad. Θες να σε σφαλιαρίσει έτσι? Σαν να ζητώ στη Θεσσαλονίκη ξημερώματα. Λείπει. Θέλω να πάω στον κόσμο για ευνόητους λόγους Mysta μου. Εσένα ψυχόλα μου σε δικαιολογώ full, να ξέρεις. Μόνο εσένα. Α, ωραία. Δεν έκανα equip την Aerith, λέω. Ναι, την Aerith δεν έκανα equip. Τέλεια. Fuck. Τι είπε, δεν άκουσα. Ήμουνα κουζίνα. Τίποτα, τραγουδούσα. Τι εννοείς? Τραγουδούσα. Γαμώτο! This fight's not over yet. Get him! Aerith, κάνε καμιά δουλειά, γαμό.
Έκανε dodge στη φωτιά το βλαμμένο. Έλα ρε πουστή. Σαν να ζητώ στη Σαλονίκη ξημερώματα. Συγγνώμη, παραφέρθηκα. Έχεις δίκιο, δεν βρίζουμε. Δεν βρίσκουμε γαμό την πάτρα. Sorry. Έχεις δίκιο, έχεις απόλυτο δίκιο. Δεν βρίζουμε. Είμαστε χαλαροί σήμερα. Εισπνοή, εκπνοή, Mysta, ηρέμησε. Όλα θα πάνε καλά γαμό την πατρά. Όλα θα πάνε καλά γαμό την πατρά. Γαμό τη Σαλόνικα, γαμό. Κουτσουρού. Θα γαμηθούμε. Είμαστε family friendly stream Mysta. Έτσι αυτό. Είμαστε horny friendly stream είμαστε. Horny friendly. Όπα, τι είπε, όπα. Α, τι είπα, δεν ξέρω, τι είπα. Ελπίδα, έπαθε νεύρισμα εγκεφαλικό. Τι έπασε, Ελπίδα? Είναι μετά τις 12, μπορώ να τα λέω αυτά. Βογκάμε, αχ, ναι. Θα σε πιάσω από το μαλλί, κουτσουρού, σε πω εγώ. Τι είπα? Γαμώ την πάτρα, δεν βρίζουμε. Γαμώ την πάτρα, δεν είναι βρισιά καταρχάς. Αυτοί που φτιάξαν το Elden Ring. Κουτσουρού. Τώρα νομίζω εσύ πρέπει να ηρεμήσεις λίγο, έτσι. Κανονίζεις πως σου μιλάς. Θα σε πιάσω από το μαλλί, όχι με την... τέλος πανάστο, δεν το πιάσεις, δεν πειράζει. Όχι με την κακή την έννοια, αλλά τέλος πάντων. It's okay. Τι είπα? Δεν τα πιάνω εγώ, εντάξει. Δεν ξαναλέω τίποτα. Θέλω να δω τι λένε ο νέος χρήστης, το Elden είναι πάτρα. Θέλω να δω αν λέτε ένας νέος χάρτης του Elden είναι πάτρα, φαντάζομαι να είναι πάτρα. Hydrate, ευχαριστώ. Ευχαριστώ, τώρα πιες νερό και σκάσε. Έχει χάρη κουτσούρου που είμαι live. Εισπνοή, εκπνοή. Συγχωρέστε με, παραφέρθηκα. Όπα, τι γίνεται εδώ? That's what she said. Ευχαριστώ, Αντρέα, το follow, καλώς ήρθες. Θα με κουφάνεις, με συγχωρείτε. Συγχωρέστε με. Πώς με είπες, επερέδεση τσάι ή πια? Έχει καφεΐνη, μου λέει Σταυρίνα. Ναι, έχει καφεΐνη το τσάι. Did we wake him up? Yeah, looks like it. Step in! Gotcha! There! Take that! Yeah! Come on! Bingo! There! Gotcha! Μπράβο ρε, Έρης, πάμε λίγο. Έλα. Πάει αυτός. Πάει ο ένας. Επέστρεψα από το θεατρικό έργο. Όπα, τι έργο είδες? Εγώ ρε, θα κάψω στο σπίτι. Τι την κάνατε ρε, τι έπαθε αυτή? Τι έπαθες, γιατί να κάψεις στο σπίτι? Τι την κάνατε πάλι ρε? Faith, πού είσαι ρε Faith?
Ας έβαλες στο chat, ας έβλεπες στο chat μιστάρα μου. Άντε τώρα, μην τα πάρω. Να ναι, τώρα μου αρέσει. Ναι, είναι η ώρα. Είναι μετά τις 12 το chat γίνεται ραντομίλα. Λεμόνι μόνο. Να, ο Darksy λέει λεμόνι. Ο Darksy λέει λεμόνι μόνο. Το λεμόνι που κολλάει τώρα ψυχούλα μου δεν ξέρω, αλλά οκ. This fight's not over yet. Still in. Φράουλες. So that's the way it's gonna be, huh? Πέθανε η τύπα. Ρε μαλάκα, αρχίζω και εκνευρίζομαι τώρα, αλήθεια. Okay, up and at him. Get him! Stop it! Get the towel. I'm feeling pretty weak. Φύγε γαμό! Έχασα ρε πούστη μου. Θεσσαλονίκη, εσύ Μίστα, πού θα επέλεγες? Τι που θα επέλεγα? Ακριβώς. Κάτσε λίγο να κάνω equip στην έρηθ. Έχω 500 ματήρια και δεν έχω κάνει equip τίποτα. Κάτσε λίγο. Γι' αυτό χάνω, περίμενε. Η έρηθ είναι άδεια, δεν έχει τίποτα, δεν είναι κρεμμένη. Την έχω παραμελήσει full. Έχει το lockup. Κάτσε λίγο. Αχλάδι, καρπούζι, αβοκάτο. Τι λέτε ρε μαλάκα? Φράουλα, τόπ, συμφωνώ. Φράουλες γαμάνε, ναι. Φράουλες γαμάνε. Μάγκο, ρόδι, καρπούζι, νεκταρίνια. Μπράβο ρε τσάτ, έτσι. Ωραία, έβαλα όλα τα τέτοια. Βανίλια, ιου. Δεν μ' άρεσε βανίλια. Πρωτεΐνες, αυτό. Να τα λεβελάκια. Οπα, ανεβαίνουν level όλοι. Σπαμάρετε γι' αυτό, Κουτσουρού ηρέμηση. Όλα τα είπατε. Πράσινο μήλο. Ξινό, πολύ ξινό. Φράουλες. Φράουλες και καρπούζι. Και πεπόνι. Έχω δακρύσει. Γιατί τι φάει 31 level. Και έρθει 30. Δεν ξέρω. Did we wake him up? Yeah, looks like it. Όπα. Γίνανε πράσινα τα βλαμμένα. Όπα, items, mega potion.
Πάλι έχεις. Κάτσε λίγο. Το chat έχει λίγο... Δεν μπορώ. Κουτσουρού, τι έπαθες, γιατί πεθαίνεις? Μαλάκα, δεν μπορώ, είστε χασί. Κουτσουρού πεθαίνει, παιδιά, από το γέλιο. Λοιπόν. Πάω μία PP room. Γαμάει το chat, γαμώ την πάτρα. Πάω λίγο PP room και έρχομαι. Συνεχίστε να μαλακίζεστε. Τι γίνεται στο chat, ρε μαλάκες? Το έχετε ξεφύγει. Τα έχετε γαμίσει όλα, έτσι. Μια ενημέρωση για το Elden Ring θέλουμε να σας κάνουμε. Μπράβο ρε, ουγγαγκαγκαγκα. Γαμώ την πάτρα, γαμώ την πάτρα. Όπα, ήρθε. Γιωσεμάιτι, πούσε. Έχετε χαζέψει εντελώς, έτσι. Κρά! Εγώ το παίρνω κράκ. Α, μάμι, sorry. Ενώ περνάω καλά. Είμαστε καμένοι. Δεν μπορώ. Τελείωσε με το πίπι. Εντάξει. Mysta μόνο, ρε. Γεια σου, ρε, εντάξει. Παιδιά, θα το κατεβάσω, γιατί βαρέθηκα. Το βάλω στο easy. Άσπρη σκόνη στο καφέ, μάλλον δεν ήταν ζάχαρη. Το ξέρουμε, Μαρία. Τσόκομπο, μπράβο ρε Faith. Πάμε λίγο τσόκομπο. Έτσι. Τώρα είναι μετά τις 12. Μπορείτε να εκφραστείτε ελεύθερα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπορείτε να ξεφύγετε. Οπότε απλά προσέξτε. Δεν θέλω σιχαμένες βρισχές. Κανονίστε. Μόνο αυτό δεν θέλω. Μαρία, να τους ελέγχεις, έτσι.
Παιδιά, η άσπρη σκόνη στον καφέ μάλλον δεν ήταν ζάχαρη. Να σου στείλω DM κάτι reference που έχει βγει να τις δείξει στο reference για ποιο πράγμα. Για μαγείρεμα. Είναι τέτοιο ρε. Συχαμένες βρυσές. Συχαμένε. Πιπέρι. Λέρα, ρελίτσα, λερίτσα, λέρα. Είσαι μια λέρα. Reference Berserk και το ending DLC. Τώρα ρε στράτο, στείλ το ξέρω εγώ. Είσαι μια λέρα. Λερίτσα, λέρα. Διπρόσωπος και αντιπρόσωπος. Λερίτσα, βρωμιάρα, βρωμάς. Λέρα. Είσαι μαζοχιστής. Είσαι βρωμιάρα, παρακατιανή, ρακοσυλέκτε και βρωμάς. Did we wake him up? Τι είσαι, τι είμαι, Yeah, τι είπε, looks like it. τι είπε. Go on. Τι είπε, τι είπε. There's no escape. There. Finish him off. Λερίτσα, λέρα, ψόφα λέρα, πέσε κάτω. Γαμώ την πάτρα. Σταμάτα. Σώσον Κύριε το λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκα στις ευσεβές κατά βαρβάρων. Τι είπα. Ευλόγησον, πάτερ μόνο, δεν της φάνης. Γεια σου μάιτι. Είσαι ψυχούλα ρε μπρο. Is this really the exit? Μας κλείσαν την I πόρτα. hate that man. I really do. Έτσι, θέλω σεξ μετά το γάμο. Σεξ μετά το γάμο μόνο. Εννοείται, μπράβο. Σεξ μετά το γάμο μόνο. Μόνο μετά το γάμο. Με έχει πεθάνει το στομάχι με τα γέλια. Καλό αυτό, χαίρομαι. Αχ ναι, μετά το γάμο, ακριβώς. Σεξ πριν το γάμο. Τι είπες? Μετά το γάμο. Τι υπερμάχο στρατηγοτάνικ. Δεν το θυμάμαι απ' έξω. Πολύ αργά, τι είναι αργά? Μετά το γάμο, γαμώ την Πάτρα. Και τη Σαλόνικα, γαμώ την Αθήνα. Γαμώ την Αθήνα, μόνο αυτό θα πω. Άρχισε να τραγουδάει υπερμάχο, δεν μπορώ. Γαμώ την Αθήνα. No surprises there. Κράζεις, θαυμάζεις, έτσι ακριβώς. Τα παπάκια στις... Σε μάτσι τα παπάκια τραγουδάει. Γαμώ τον Γκαστόν, ναι. Γαμώ τους κάγκουρες. Ήτανε μικρό καράβι, γαμώ τις σλατίνες. Εντάξει παιδιά, τα γαμίσαμε όλα. Ήρεμα! Τις φασές, εντάξει, σλατίνες, φασές, αυτούς δεν τους μπορώ εγώ και τους κάγκουρες. Σήμερα το Μαρί πάει με το χαρακτήρα του παιχνιδιού. By the way, ποιο παιχνίδι είναι αυτό? Θα μπορούσε. You think now the others can get across too? Παιδιά, ηρεμήστε λίγο, ξεφύγατε. Ήρεμα με τις βρυσιές θέλω, μόνο αυτό θέλω. Hey, Cloud? Tifa? Παιδιά. We used the control panel here a little while ago.
So you should be able to get to the other side. Can you check? Roger that. I'm getting pretty bored. Σήμερα ήσαν το χαμένο του παιδί του Όζι. Οκ. You two stay there. We'll call if anything comes up. Okay. Be careful. Τι πρέπει να κάνω? Όχι ρε, που στη λάθος πόρτα. Transfusion procedure complete. Commencing test of augmented research specimen. Όχι, δεν είναι αυτή η πόρτα. Ποια πόρτα πρέπει να ανοίξω, θυμάστε? Κάτσε λίγο, θα κάνω την αλλαγή. Όπα, κουτσουρού, ήρεμα. Τι είπε? That's what she said. Κάποιος να το κάνει redeem. That's what she said. Κάτσε, εμείς πού να πάμε τώρα? Έχω μπερδευτεί τώρα. In Tifa we trust. Μπράβο, εντάξει. Τι είπε? Σε ποιο πρέπει να πάμε ρε πούστη, στο 3? Όχι στο 3, κάτσε. Μαλάκα, τι λέτε, θέλω να ρίξω χλωρί στα μάτια. Μαρία, ξεκίνησε τα time out. Μαρία, ξεκίνα τα time out. Άμα δεν κάνετε καλά, ξεκίνα τα time out, Μαρία. Βγάλε το τευτέρι. Τσούζει περισσότερο καυτή πιπεριά. Για ποιο πράγμα? What do you mean, boy? Ρίξε και σε μένα ένα time out, το αξίζω. Γιατί, τι έκανες εσύ? Transfusion procedure complete. Commencing test. Α, μόλις με χρέωσε το Spotify, τέλεια. Έχω ρουφήξει τσίπουρα από τη μύτη, γιατί ρε μπρο? Για ποιο λόγο? Α, όχι ρε, στο 2. Το 2 πρέπει να ανοίξω, Ναι ρε, το 2 πρέπει να ανοίξω. Έχω μπερδευτεί. Με έχει αποσυντονίσει το chat ρε μαλάκες. Transfusion procedure complete. Commencing test of augmented research specimen. Θα προστατέψω τους πάντες, ρισκάρω τη ζωή μου. Η ελπίδα ρισκάρει τη ζωή της για τα πάντα. Ήμουν μικρός, Mysta, ήσουν μικρός. Εντάξει, τότε δεκτών, φίλε μου, τότε δεκτών. Άμα ήσουν μικρός, οκ. It stinks. More of Hojo's experiments. Ελπίδα γίνει ο προφυλακτήρας μου. Commencing test. All personnel must evacuate area. Commencing test. Α, ζωάκια. Ωραία, να ηρεμήσουμε τώρα chat και να κάνουμε αγκαλιές ο ένας τον άλλον. Πάμε. Hug. Όλοι hug, έλα λίγο. Nothing to it. Η Σταυρίνα και την κουζίνα. Προσέξτε ρε. Hug Mysta Gaming. Ευχαριστώ, Darks. Μυρίζει καμένο, όντως. Αγκαλιές και φιλιά, θαυμαστικό hug. Θα πεθάνω να ξέρεις, σας αγαπώ. Χαίρομαι που περνάτε καλά, παιδιά. Χαίρομαι. Hey, we ain't done yet. It seems we have no choice.
Εγώ αγκαλίες και φιλιά μόνο στη Faith. Οκ. Okay. Πάμε. Τέλεια. Commencing test. All personnel must evacuate area. Commencing test. Concentrate. Spells, Thundara. Buzz off. On now. Fry. Good job. Whatever, man. Let's go. How'd you like watching your precious toys get torn to shreds? I never grow tired of watching my toys be broken, no matter how many times I've seen it happen. Τραγουδίστε, ωραία είναι. Such is the case when you truly Δεν enjoy είμαστε your καλά, work. μια χαρά είμαστε. Now, for the next step. Μια χαρά είστε. Εγώ πότε ξέφυγα, εσύ ποτέ, εσύ ποτέ τον ποτόν δεν ξέφυγες. Εσύ ειδικά ποτέ. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Κρύο δεν έκανε ποτέ. Έλα απόψε για να μιώσεις. Now's our chance to kill the bastard. Time for you to pay the piper. They never learn. Commencing test. All personnel must evacuate area. Commencing test. Έξω εφασί κάτω χούντας φάξτον. Όπα. Μη γράφετε στο chat χούντες και τέτοια, παιδιά, θα φάμε μπαν. Μη γράφετε χούντες. Παιδιά, το βλέπει το Twitch αυτό, please. Ήρεμα. Be a good boy and keep the other pets company. Τον μπάσταρο δες τι έκανε. Συγγνώμη παραφέρθηκα, εντάξει δεν πειράζει. Shit, looks like Red might need our help up there. Είμαι φιλική. Όπα, τι έγινε εδώ. Τραγουδίστε στο Twitch, τραγουδίστε. Τραγουδίστε το στο Twitch. Πείτε του καλά λόγια να τους καλοπιάσουν. Είστε διάλα. Κουτσόπουλε. Τραγουδίστε στο Twitch, πείτε του καλά λόγια. Είμαστε αυτοί που φτιάξουν το Elden Ring. Αυτό, μπράβο. Twitch είσαι μαλάκας γαμ... Κάνε τέτοιο. Κάνε τον time out το χελονοτζίνι. Κάνε time out το χελονοτζίνι. Για 1 λεπτό. Όταν λέω μια φορά δεν θα βρίζουμε. Όποιος με αγνοεί και βρίζει θα τρώει time out.
φιλικά, έτσι. Δεν ευρίασα. Εντάξει. 60 δευτερόλεπτα, εντάξει, μια χαρά. Για ένα λεπτό κάνω το emote. Δεν χρειάζεται πολύ. Τόσες βαριές βρυσίες, όχι, παιδιά. Βλέπεις ότι τα παιδιά είναι τέτοιο. In-game πάντα, αυτό. Ναι, παιδιά, βρίσκεται, αλλά σαν τρόλ όμως. Ναι, ρε. Όχι, βαριές και τέτοια. Αυτό το ξέφυγε. Πολύ τέτοιο. Μ' αρέσει που είπα στο Twitch, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων. Όταν λέω κάτι πρέπει να γίνεται, παιδιά. Τελείωσε. Τελεία. Αυτό. Sorry, he got away. Twitchopule. Twitchopule. In game, when Daddy Mysta says stop, stop. Ακριβώς. Ακριβώς. This is my domain. Yes, sir. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο, ψυχούλες μου όμορφες. Μπράβο, μπράβο! Μπράβο, γαμώ την πάτρα μου. Μπράβο, μπράβο, ρε πουστή. Κάτσε λίγο να κάνω ένα equip. Αφού αγόρασα ολόκληρα 6.500 και έδωσα να αγοράσω αυτό και δεν το έκανε equip. Χωριάταρος. Ψυχούλα μας. Γαμού δηλαδή. Άρε κοτσουρού. Η υπερβολική αγάπη μου βγάζεται γαμού. Γιατί μας λέει μπράβο, έχασε επεισόδιο. Γιατί ποτέ δεν σας έλεγα μπράβο ρε. Δέστε να τι λέει τώρα. Ρε, θα με βγάλεις το όνομα. Δεν σας έλεγα εγώ μπράβο συνέχεια. Αμάν. Καλά ρε Faith. Η υπερβολική βγάζεται μου. Κουτσουρού, τι έπαθες ψυχούλα μου βρε. Έχει δίκιο ο κύριος Μιστακίδης. Μπράβο Κουτσουρού. Όχι, μας κάνεις και bullying. Εγώ σας κάνω bullying. Μα δεν λέω κάτι. Κάτι πρέπει να κάνεις. Τι εννοείς, τι πρέπει να κάνω. Άντε, γιατί θα κάνω και το Mysta timeout. Όπα, εμένα γιατί να με κάνεις timeout. What do you mean, boy? Έχει δίκιο, Mysta γάμο την βότρο, έχει δίκιο. Γιατί εσύ φταίς, εγώ γιατί φταίω, πες μου. Φταίω σε τι. Δεν φταίω Mysta, παιδιά. Το ότι σ' αφήνω δεν σημαίνει ότι φταίω. Αυτό είναι άδικο. Ποιο είναι άδικο, Κουτσουρού? Το μπαν του που θέλει να με κάνει time out. Test subjects don't receive treatment. Όπα, ξεκινήσαμε τις μαλακίες τώρα. Ξεκινήσαμε τις μαλακίες, δείτε. Πρώτον, γιατί θα μας κουφάεις. Δεύτερον, γιατί είσαι παλιογλυκούλης. Πρώτον, γιατί θα μας κουφάεις. Δεύτερον, είσαι παλιογλυκούλης. Δεν είμαι γλυκούλης. Εσείς είστε γλυκούλης. Watch your tone, boy. Όχι και παλιογλυκούλης. Όπως λέει Κουσελάς, άντε γεια, σιγά το γλυκούλι. Μάλιστα. Οκ, Κουτσουρού. Σουτ, εσύ μη μιλάς, δεν ξέρεις που λέω αυτά. Εντάξει, δεν μιλάω. Όπα, φύγε από εκεί. Ασές. Mysta, γιατί πολεμάς μια τσαγέρα? Δεν ξέρω ρε μπρο. Τι φάση. Αχα. Δεν ξέρω τι φάση είναι η τσαγέρα εδώ. Η σκήνιτσα ρε. Κατά πολύ βάθος. Κουτσουρού, δεν τρέπεσαι. Δεν τρέπεσαι να μιλάς έτσι. Buzz off. Let's do this. I'm disappointed. Τι κάνανε ρε μαλακιά, γιατί βογκά έτσι ο Cloud? Cloud ψυχούλα μου, τι έπαθες? Γιατί βογκάνε έτσι? Ρε! Τι ρε! Γιατί βογκάτε? Μαλάκα, τι κάνουνε, γιατί βογκάνε? Ο Μπάρετ βογκούσε πολύ down pat ρε μαλάκα.
Γιατί φοκούσαν έτσι? Μαλάκα. Τι φάση, γιατί φοκούσαν έτσι? Μαλάκα. Ό,τι να είναι ρε. Ξεφτύλισμα. My horniness, it's killing me, yay. I must confess, I still believe. Μίστα, στην κυρία Άννα Γούλα, την ξέρεις, την κυρία Άννα Γούλα? Όχι, ποια είναι αυτή? Who is that? I'm not aware of. I'll let Tifa and Aerith know. Αναγούλα. Δεν το πιάνω το αστείο. Η Σταυρίνα που είναι, έκαψε το σπίτι τελικά ή όχι? Give me a sign. Είσαι αργός τροσάς, ηρέμησε κουτσουρό. Hit me baby one more time. Να στείλω link. Όχι, μετά. Όχι, για να γράφω ακόμα καλά είμαστε. Αν δεν γράφω σημαίνει κακό σημάδι. Α, εντάξει. Άρα δεν το έκαψα ακόμα το σπίτι. Έτσι ρε, πού πρέπει να πάω από εδώ? Δεν πάω από εδώ. Και απλά καεί και το σπίτι. Ο Mysta δεν ξέρει καμιά άλλη γυναίκα εκτός από την κουτσουρού. Ισχύει. Να το εκτιμούσω κιόλας, καλά θα ήταν. Please. Τι είπε? Ένα σπίτι καίγεται έτσι χαλαρά. Όχι ρε, εντάξει. Μια κρεπούλα έκαψε και η κοπέλα κατευθείαν να τη χτυπήσει. Μια κρεπούλα έκαψε τώρα και την κατευθείαν να την κατηγορήσετε ρε παιδιά. Όπα, ρομποτάκια. Abilities. Triple slash. My horniness, it's killing me. Yeah. Still believe. Με κολλήσατε τώρα αυτό το τραγούδι για κάποιο λόγο. My horniness. Right. On it. Τι έγινε, δεν κατάλαβα. Περίμενε, τι παίχτηκε ρε μαλακής. Α, τώρα κατάλαβα, κάτσε. Ο Red πεθαίνει, παιδιά. You there? Is something wrong? Red fell to your level. Can you try to get to him? Α, ναι. Πάμε να σώσουμε το Red τώρα. Κρίμα να είσαι το κρίμα μου. Α, οκ. Πού είναι ο Red? Red, πού σε μπρο? Α, όχι, δεν πάει από εδώ. Από πού πάμε? God damn. Horny Mysta. Wait, what? I really wish you wouldn't. Spells, Thundara, πάρτα. Fuck.
πάει αυτό. Πάει και αυτό. Τι γίνεται? Μου ήρθε όρεξη για ελληνικά. Πάω να ακούσω, να πας να ακούσεις. Πάει και αυτό. Πάμε να σώσουμε το Red τώρα. Πού είναι ο Red? Πού είσαι Red, ψυχούλα μου? Να τους, κάτω είναι. Αυτή δεν είναι σαν ένα τέρας από το Yu-Gi-Oh! Ο Turbo Synchron. Δεν είναι σαν από το Yu-Gi-Oh! Να είναι αυτός, ο μπρο. Sorry for the wait. Now, let's get this over with. Ναι, το κατάλαβες, Ιωσημάη, τι ποιο λέω. Κατάλαβες ποιο λέω, έτσι. Απ' τα σύγκρο, ναι. You say. Ναι ρε φίλε. Man of culture, bro. Έχω τέτοιο deck. Έχεις τέτοιο deck, τι λες? Ξέρεις από Yu-Gi-Oh! Έλα ρε τρελέ. Ακριβό χόμπι, ναι, ισχύει, είναι πολύ ακριβό χόμπι. Εγώ έχω κάποιες πολύ σπάνιες κάρτες, ρε. Το σώσαμε το σκύλο μας. Nice one. Have Cloud and Barrett found anything? Actually, they just found the entrance to the 4th ward. But to unlock it, they have to access the central terminal, which they cannot do from their position. Maybe we can get to it instead. Μα με τύφα, ναι. Let's try. Μα με τύφα οδηγάει τώρα εδώ, έτσι. Κουβαλάει μα με τύφα, παιδιά. Κουβαλάει μα με τύφα. Λοιπόν. Άντε, μπρο. Now it's my turn. Για κάποιο λόγο το στομάχι μου άρχισε να πειράζει. Τι γίνεται ρε φίλε? Look, an elevator. Αγαπημένα deck Shiransu, η Super Heavy Samurai και Sword Soul. Ωραία ρε φίλε, είσαι ωραίος. Εντάξει. Είναι πεταλούδες επειδή βλέπεις την τύφα. Ναι, Professor still has plans for us, I presume. For the record, I don't like this one bit. Είσαι μετός στο YouTube, ευχαριστώ. We must trust in Cloud and Barrett to see it through. Hunted Chain 40, Κουτσουρού 56, μπράβο. I really wish you wouldn't. Gotcha. Go for it. Ωραία, abilities dive deep. Gotcha. Gotcha. Come on. Get down. Keep it up. That's it. Take that. Pour it on. Give him your all. Άντε, γεια. Moving. Σόφο στην οικογένειά σου. Όχι, αφήστε τον για να δω. Αλέξη. Κοίταξε, για να το γράφει αυτός πρέπει να πονάει πολύ η ψυχούλα του, αυτό είναι ωραία. Δεν μπορείς να γράφεις σε αγνώστους ανθρώπους τέτοια πράγματα. Αδελφέ, σε συμβουλεύω να βγεις από το ίντερνετ, έτσι. Να προσπαθείς να φτιάξεις τη ζωή σου, αυτό που σε απασχολεί, αυτό που σε πονάει, για να μην συμπεριφέρεσαι έτσι.
Γιατί σε μένα δεν πιάνουν αυτά. Αλλά εσύ μπορεί να πας σε κάποιο παιδί, σε κάποιο νέο παιδί, σε κάποια κοπέλα που κάνει stream, που κάνει content, να γράψει τέτοιο πράγμα και να το πάρουν κατάκαρτα, κατάλαβες. Και να. Το bullying online δεν σημαίνει ότι δεν γίνεται. Συμβαίνει. Αυτό που κάνεις είναι bullying. Δεν είναι σωστό, κατάλαβες. Οπότε πρέπει λίγο να αναθεωρήσεις, κατάλαβες. Δεν σε νοιάζει, αλλά δεν σε νοιάζει ο εαυτός σου, ξέρω εγώ. Δεν θες να είσαι καλύτερος άνθρωπος. Το ξέρω ότι πονάς αυτή τη στιγμή για να γράφεις αυτά τα πράγματα και ότι κάτι συμβαίνει στη ζωή σου, αλλά δεν είναι αυτή η λύση, κατάλαβες. Αυτό θέλω να σου πω. Δεν θα βγάλεις άκρη έτσι. Με κακία, με νεύρα, με αυτό το πράγμα δεν θα βγάλεις άκρη. Κατάλαβες. Τι συμβαίνει. Τίποτα ρε, βρήκε ένας εδώ γλυκούλης και πονάει. Δεν μπορεί. Φίλε τα Mysta, σε παρακαλώ στις 13 Πέμπτου στη λέσχη των κοινόδοντων στην τελετή Μίξ. Λοιπόν, κάτσε λίγο. Κάτσε λίγο. Δεν πειράζει, ας τους κάνω ban, παιδιά, γιατί δεν υπάρχει λόγος. Τέλος πάντων, εγώ το καλό το έκανα. Τώρα, άμα δεν κατάλαβε, έγραψε ψόφος με πουσού. Άντε, παιδιά, δεν ξέρω να μιλάνε. Δεν πειράζει, παιδιά, μην σας ενοχλεί. Λίγο έλειψα και ναι, τρόλερ πάλι τέτοια πράγματα δεν τα λες. Τι εννοείς να τρόλαρε, υπάρχει τρόλ τέτοιο πράγμα. Τι εννοείται, σταματήστε να καμουφλάρετε τη σαπίλα με τρόλ, έτσι. Δεν υπάρχει τρόλ. Δεν θέλω τρόλ. Δεν υπάρχει τέτοιο τρόλ. Grow up. Άμα εσύ το βλέπεις τρόλ και είναι ok, είσαι ok με αυτό το τρόλ, έχεις και εσύ το ίδιο πρόβλημα έχεις. Να ξέρεις. Τα παιδιά τα έκανα. It's okay. Παιδιά, εντάξει, προχωράμε παρακάτω. Μην χαλάμε τη ζαχαρίνια μας τώρα. Πάμε παρακάτω. Άστον. Κρίμα είναι αυτός. Αυτός που έβρισε, παιδιά, αυτός έχει το πρόβλημα, όχι εμείς. Οπότε αφήστε. Δεν έχει σημασία. Συνεχίστε να μαλακίζετε στο chat. Συνεχίστε να μαλακίζετε στο chat. Είδατε το review του Σάκη? Όχι φίλε, θα το δούμε μετά το game. Δεν θέλω να φάω spoil. Δηλαδή δεν θέλω να δω τίποτα, κατάλαβες. Είπες ελπίζω να τρόλαρε, είπες. Οπότε τα λέει όλα αυτά. Ωραίο raid χθες. Ποιο raid? Γιγάντες, ευχαριστώ φίλε μου. Γίγαντες. Γεια σου ρε γιγαντά. Νομίζω δεν έχει spoil. Όχι, εννοώ δεν θέλω, ξέρω ότι δεν έχει spoil. Δεν θέλω να δω τίποτα, αυτό θέλω να πω. Καταλαβαίνεις, με την έννοια ότι δεν θέλω να δω τίποτα ακόμα, ρε. Αυτό. Θέλω να πάω εντελώς έτσι τυφλά μέσα, ας πούμε. Καλό βράδυ, εντάξει. Α, το βράδυ, ναι, στον Proxholics, ναι. Τίποτα, αλλά έχω να πω γαμώ την πάτρα. Αυτό, γαμώ την πάτρα. Ναι, κατάλαβα, λογικό είναι, κανονικά το demo θα έπαιζα. Κοίταξε, το demo θα το παίξω γιατί μπορώ να πάρω το save και να ξεκινήσω να παίζω κανονικά, κατάλαβες. Οπότε θα έχουμε ένα προβάδισμα άμα παίξουμε το demo, αυτό. Άνω Κονόχα, γεια σου ρε Ζήση, πού σε ρε μπρο. Γεια σου ρε Ζήση, πού σε ρε λοκό. Ναι, μπορείς να πάρεις το save σου, ναι. Turn up the pressure.
Χριστολόκο, γεια σου φίλε μου. Μίστα, σε έχουν βάλει όλα τα FF σε 3D. Όχι, όχι. Όχι. Όπα, κάτσε, εδώ έχει save, ρε. Όχι save. Fuck, where is the map? Where is the map tonight? Δεν έκασε στο σπίτι, yay! Τέλεια! Καλή όρεξη, κορίτσια, καλή όρεξη. Το σπίτι σώθηκε. Καλή όρεξη. Καλά, ξέρετε, προετοιμαστεί θα είναι τρομερά καλό το FF. Προετοιμαστεί θα είναι τρομερά, αλλά ξέρετε, προετοιμαστεί. Τι εννοείς? Καλή όρεξη ψυχούλες. Μπράβο, ρε παιδί. Guess so. You know, he really liked you. Maybe. Friendly guy, but he has a hard time opening up to people. Well, that makes two of us. Αμφιβάζεις τις ικανότητες μου? Εγώ καθόλου. Makes two of us. Εγώ? Όχι ρε. Μέχρι τώρα απόψε, σε λίγο τέτοιο ρε. Κάτσε να προχωρήσουμε λίγο από εδώ και μετά. Ας την κουτσουρού το λες, οκ. Okay. Σου άρεσε το Ford? Όχι, το Fortnite δεν μ' αρέσει. Κατέβηκε το Dark Souls 3. Πάμε λίγο, ρε. Να το φίδι, παιδιά, το κολοβό. Το φίδι, το κολοβό. Φύγε, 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 φύγε. Φύγε, θα μας διαλύσει. Buzz off. Going in. Φύγαμε. Φύγαμε, φύγαμε. Νικελωμένο ζητάκι είναι αυτό με το φύγει. Μ' αρέσει πάρα πολύ το chat που μπαίνω και βλέπω γνώριμα ονόματα. Εννοείται ρε, εδώ είμαστε φαμίλια εδώ ρε φίλε. Έρεν εσύ, μ' άρεσε, ναι, ναι. Έρεν, ναι, ξεκάθαρα. Τι έφτιαξες, τι καλό έφτιαξες? Για δείξε. Α, έξαλλο ρε, έξαλλο το μπαρμπαδέλι. Ηρέμησε. Έξαλλο το μπαρμπαδέλι. Damn it! We're kinda in a hurry. Just go away! Want this? Γαμώ. Shit. Μίστα, θα έρθεις cosplay, θα έρθεις με cosplay στο party. Στο otaku party θα έρθεις και εσύ, ναι, με cosplay θα έρθω. Θα έρθω με cosplay, ναι. Not over yet. Σε ποιο party ρε, τι έχασα? Στο otaku στο party, αυτό που έλεγα χθες. Δεν προσέχεις κουσουρού, δεν προσέχεις καθόλου. Λογικά θα έρθεις, τέλεια. Πότε θα γίνει αυτό? 17 Μαρτίου, παιδιά. Σάββατο, οπότε να έρθείτε.
Στη Θεσσαλονίκη, ναι. Όποιος μπορεί, ελάτε. Θα είναι υπέροχο. Όποιος μπορεί, ελάτε, θα είναι υπέροχο. Stay strong and carry on. Ήταν secret party, δεν ήταν secret, ρε. Ωραία, τέλεια, πολύ πιθανό. Θα έρθει και ο Σεμάιτι, τι λες ρε Μπρόκο, είσαι θεούλης ρε. Θα έρθεις, μπράβο. 4 μπιτάκια από τον Γίγα, ευχαριστώ. Τι, σπαστικό αυτό το σκουλίκι, ναι. Το φάγαμε. Γαμώ τη Θεσσαλονίκη, γιατί όλα τα γαμάτα γίνονται στη Θεσσαλονίκη. Εντάξει, τα περισσότερα στην Αθήνα γίνονται ρε, η ελπίδα. Στη Θεσσαλονίκη δεν γίνονται πολλά. Εμείς έχουμε Comic-Con, το Taco Store Party που γίνεται κάθε χρόνο, Comic-Con και το Anime Con. Όχι, έχουμε. Η αλήθεια είναι μισά-μισά Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Και δεν έρχεστε βόλτα. Μια χαρά έχετε ρεστά. Ναι, όχι, τώρα που το σκέφτομαι έχουμε. Έχετε δίκιο. Καλά, στο πάρτι θα είναι γαμάτα, ρε. Σε εσάς έχετε Anime Con, έχετε Japan Festival, έχετε Game-a-thon, έχετε λίγο κανένα δύο ακόμα νομίζω έτσι. Αλλά το μεγαλύτερο είναι το Athens Con και το Game-a-thon. Έχουμε και Cineplex, μπράβο, έχουμε και Cineplex. Το Cineplex γαμάει το καλύτερο σινεμά. Είναι τόσο ωραίο, το λατρεύω το Cineplex. Εμένα η έξοδός μου είναι είτε φαγητό είτε σινεμά. Αυτά δεν μ' αρέσει να βγαίνω αλλιώς. Game-a-thon θα έρθεις? Ναι, θα είμαι. Συνεργάζομαι με το Game-a-thon κάθε χρόνο, ρε. Και εμείς έχουμε εδώ πολλά πράγματα στη Λάρισα. Στη Λάρισα, εσύ και Λαχτάρισα. Εμείς που δεν μένουμε ούτε Αθήνα ούτε Θεσσαλονίκη είναι ζόρικα. Εσύ είσαι Πάτρα, έτσι δεν είναι? Πού είσαι εσύ? Αγαπώ το σινεμά και εγώ πάρα πολύ. Το καλύτερο τέτοιο, η καλύτερη έξοδος είναι. Ειδικά τώρα που φέρουν και άνιμε. Γουστάρ, πήγα ιδέα από το Digimon, ας πούμε. Μαζί με τον Δημήτρη του Σάρλου το είδαμε. Ο ηθοποιός που παίζει τη φωνή από ένα χαρακτήρα μέσα από το τέτοιο. Ήταν πολύ ωραία. Μετά βγήκαμε έξω και αυτόγραφα και μπλουζάκια μοιράζαμε και τέτοια. Ήταν πολύ ωραία. Φέρουν άνιμε στα σινεμά Ελλάδα. Ναι ρε, δεν το ήξερες? Don't worry. The elevators are safe. Πάω αύριο Πάτρα, γαμώ την Πάτρα. Έλα ρε εσύ. Έλα το Σάρλο τον Athens Con πολύ γλυκό. Τον είδες το Σάρλο? Δεν είναι πολύ καλός. Ο Σάρλος είναι που... Ο Δημήτρης ο Σάρλος είναι που μου έστειλε μήνυμα και μου λέει θες να μπεις στο Death Note, να κάνεις voice acting στο Death Note. Και του είπα εννοείται ρε, και πήγα Αθήνα, ξέρω εγώ, αυθημερών. Πήγα το πρωί με τρένο, τότε πριν να γίνει με αυτό με τα τρένα, ας πούμε. Πήγα Αθήνα το πρωί με το τρένο, έκανα την ηχογράφηση και το βράδυ γύρισα, ρε. Ήταν insane εμπειρία όμως, ήταν πολύ ωραία. Είδα εκεί πέρα και τον Παυλίδη που έκανε το δικό του ρόλο και τον είδα πώς δουλεύει. Ήταν insane, ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Πολύ όμορφη εμπειρία. Are we there already? No. Έχω φιλαράκι κομίστα που κάθε φορά στο Comic-Con και στο Athens Con. Ωραίος. Παυλίδης Αργής, ναι. Ναι. Το λατρεύω. Η Σταυρίνα θα με παχύνει. Τι εννοείς? Σε ταΐζει συνέχεια? Σου δίνει η μαμά μου. Εγώ φταίω που σε προσέχω. Should we open it up then? Να σε παχύνει, δεν πειράζει. Αργής Παυλίδης, μεγάλη μορφή. Ναι, ωραίος. Επιτέλους έρχονται και στην Ελλάδα σιγά σιγά τα άνιμε. Ξέρεις τι, το πρόβλημα ξέρεις τι είναι? Τα πρώτα άνιμε τα φέραμε με την... είχαμε κάνει προσπάθεια, είχα πάρει εγώ πρωτοβουλία και μίλησα με τα στελέχη στο Cineplex και είπαμε να φέρουμε άνιμε. Και κάναμε την πρώτη μας κίνηση, ήταν η One Piece Red ταινία. Άνιμε εκτός από Studio Ghibli, έτσι, ενώ και άλλα άνιμε. Και πήγε καλά και μετά στο επόμενο δεν πήγε ο κόσμος. Και τη βγάλανε τα αρκετά λεφτά και μετά, ξέρεις, ζορίστηκαν αυτοί να ξαναφέρουν και προσπαθούσαν να μην φέρνουν. Εμείς προσπαθήσαμε να πιέσουμε πάλι, στηρίξαμε όσο μπορούσαμε, αλλά άμα δεν στηρίξουμε εμείς σαν κόσμος να πάμε να το δούμε, ο άλλος λέει, εμένα δεν με ενδιαφέρει το One Piece.
πήγε να το δεις ρε ψυχούλα μου και μετά θα φέρουν και αυτό που θες εσύ, κατάλαβες. Όχι ρε, στο Village έγινε πόλεμος. Όχι, δεν πήγε καλά εμπορικά, μπρο. Τι πόλεμος έγινε. Για το One Piece πήγε καλά. Το One Piece πήγε καλά. Κάποια άλλα που φέραμε δεν πήγαμε τόσο καλά. Π.χ. το... Ποιο ήταν, φέλανε, εκείνο το όχι, Bell λιγότανε. Κάτι τέτοιο. Το One Piece δεν πήγε καλά. Αυτό είναι το μόνο που πήγε καλά. Τα άλλα δεν πήγαν καλά. Ισχύει ότι δεν στηρίζουμε. Ακόμα και η ταινία Dragon Ball δεν πήγε καλά. Να ξέρετε. The Boy in the Hero. Αυτό δεν το είδα. Δεν το είδα αυτό. Τα άλλα όλα πήγα, τα είδα. Όλα. Το Suzume. Μπράβο, το Suzume. Αυτό. Το Suzume και αυτό ήταν ωραίο. Και το Suzume είδαμε. Ναι, μπράβο. Και αυτό ήταν πολύ ωραίο. Και δεν πήγε καλά το Suzume. Και μετά το άλλο με το μπάσκετ που είδαμε. Slam Dunk. Ωραίο το Suzume. Είναι αυτοί που φτιάξαν το Your Name. But it will move only at Hojo's discretion. Τώρα που λες το Your Name, το Your Name είναι υπέροχο. Αυτός στο Suzume έμπαινα και δεν έβγαινε. Ελπιδά. Για κατοχή CP, τι λέτε ρε μαλάκες. Τι είπε ελπίδα. Well, okay then. Looks like the elevator is working. It appears Hojo's done having his fun. Έπεισε να τύψεις τώρα από το φαΐ. Γιατί τι τύψεις έχεις για το φαΐ? Να παχύνεις δηλαδή. We're back. Αφού είσαι μια χαρά, τι εννοείς? Δεν παχύνεις από ένα τέτοιο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου παιχνίδι? Αυτό. Να το μάκο εδώ full. What the hell's going on? Who would? We may find out soon. Άκουσα τη δίρο. Τι λέει πάλι? Πάλι ασυνδυσίες λέει, Να αγριοκοιτάζει, καλά σε κάνει. So what's above this floor? The president's office, and then the roof. The president's office and then the roof. Wait. Once we get in that elevator, there's no turning back. We're ready. Right? The elevator back there can take us down to the central terminal again. Now's the time for any unfinished business. Τι για μένα? Κάτσε να κάνω ένα save. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το τελευταίο κομμάτι του παιχνιδιού. Ωραία. Μπορούμε να το συνεχίσουμε αύριο. Αν το συνεχίσουμε τώρα, είναι τουλάχιστον 2 ώρες plus, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Διορθώστε με κάποιους που ξέρει, που θυμάται καλύτερα. Hydrate, ευχαριστώ ρε. Τι κάνουμε? Μ' αρέσει η φωνή του Red 13 και εμένα. Φάτε ψυχούλες, το φαγητό είναι ικανοποίηση. Να φάτε υγιεινά όμως, προτιμώ σεξ για ικανοποίηση. Όπα, τι είπες? Αντέχουμε άλλες 2 ώρες. Αντέχουμε άλλες 2 ώρες. Αύριο συνέχεια. Ό,τι κάνεις σε ικανοποίηση καλό είναι. Όχι, δεν είναι καλό. Πρέπει να... Μην λέτε χαζομάρες. Να τρώτε υγιεινά, ικανοποίηση... δεν θέλει. Εσύ ούτε 5 λεπτά δεν αντέχεις. Για ποιο μιλάει? Με έστειλε ο Γλυκούλης φωνητικό ότι με αγαπάει. Μπράβο ρε Σταυρίνα. Όλα θέλουν μέτρο. Ναι ρε φίλε. Πάντα υγιεινά και με μέτρο. Ναι ρε φίλε. Say not to last.
No to last. Το last δεν πειράζει. Είναι αργόστροφος. Κουτσουρού. Σε μαζέψου. Αλεξή με ψή, ναι. Λιλέγεται ρε μαλάκες, να το συνεχίσουμε ή όχι? Εγώ λέω να το κάνουμε αύριο, να είμαστε φρεσκαδούροι. Τι λέτε? Εγώ λέω να το κάνουμε αύριο. Δηλαδή να το τερματίσουμε αύριο, μετά να κάνουμε και τέτοιο, πώς το λένε, να δούμε και την ταινία το βράδυ στο Discord. Αύριο τι ώρα? Αύριο τώρα τι ώρα? Να ανοίξω κατά τις 6 λέω. Κατά τις 6 να ανοίξω. Να παίξουμε και το βράδυ κατά τις 10, έτσι 4 ώρες θα έχουμε. Εσύ όπως είσαι, Mysta. Θα δω, αν τελειώσω το βίντεο που έχω να κάνω νωρίτερα, μπορεί να ανοίξω κατά τις 4. Τι λέτε? Εσύ όπως είσαι, Mysta. Όχι, καλά είμαι εγώ, μην αγχώνεσαι. Τι ταινία θες και εσύ? Θα δούμε αύριο την ταινία Advent Children. Είναι του Final Fantasy 6 για το S6 Chat. 6 για το S6 Chat, έτσι. Την ταινία για το Final Fantasy, ρε. Το Advent Children. Θα είμαι θαυμαστικό Discord. Όποιος θέλει μπαίνει στο Discord και να το δείτε, να το δούμε αύριο. 5.30. Άσε το τελείωμα. Ναι, αυτό θα το αφήσω αύριο καλύτερα. Θέλουμε και εξήγηση του τερματισμού. Έχω απορίες. Μπράβο, και αυτό θα κάνουμε. Έχεις δίκιο. Οπότε καλύτερα αύριο να έχω και φρέσκο κεφάλι για να μπορώ να συζητήσουμε το τέλος, ρε. Τι θα δούμε αύριο? Αύριο θα δούμε την ταινία Final Fantasy, ρε. Υπάρχει στα αγγλικά και στα ιαπωνικά. Ό,τι θέλετε. Εγώ λέω στα ιαπωνικά να τη δούμε με αγγλικούς υπότιτλους. Όποιος θέλει. Δεν ξέρω τι θέλετε. Θα το δούμε αύριο στο Discord, θα το συζητήσουμε. Άνοιξε στις 5:69. Γίνεται. Για σένα θα ανοίξω, Yosemite. Για σένα θα ανοίξω. Κι εγώ Mysta. Ιαπωνικά. Ναι, ρε φίλε, Ιαπωνικά. Όχι, το τσέκαρα πριν, σήμερα που το θυμήθηκα το τσέκαρα και είδα ότι στα Ιαπωνικά είναι πολύ καλό, ρε. Κατάλαβες, είναι πολύ καλό στα Ιαπωνικά. Οπότε νομίζω στα Ιαπωνικά είναι η καλύτερη επιλογή, αλλά ό,τι θέλετε, δεν πειράζει. Άνοιξε στις 6 και 9. Καλό αυτό. 6:09. Εκεί θα ανοίξουμε. Τι θέλω να πω. Watchino, να με παίξει ώρες. Οτάσινο ναμαέ wa πακούς. Τι γράφεις Σταυρίνα? Σταυρίνα, τι γράφεις? Με έκαψε στο μυαλό. Έχει τρομερό soundtrack η ταινία. Ναι. Γενικά η ταινία τρομερή είναι, ρε. Αλλά ξέρεις τι παρατήρησα? Η ταινία όταν βγήκε έπαθα σοκ. Δηλαδή ήταν πανέμορφη, ρε. Και τώρα που βλέπω τα γραφικά. Βλέπω τα γραφικά τώρα στο παιχνίδι και είναι καλύτερα από τις ταινίες. Έκαψε κεφαλικά και Mysta. Τι να κάνω? Πόσο να αντέξω κι εγώ? Ζήση, μην γράφεις μαλακίες, παρακαλώ πολύ, μπρο. Μην γράφεις μαλακίες. Τώρα το φλάγκαρε, αυτό που έγραψες το φλάγκαρε το τέτοιο, το Twitch, ρε μπρο. Είδα το Spider-Man στα Ιαπωνικά και είναι... Ναι! Έχω δει στο TikTok το Spider-Man στα Ιαπωνικά, insane. Ναι, το ξέρω, Ζήση, το ξέρω, δεν το ήξερες, δεν πειράζει. Το είδα, παιδιά, είδα το voice over στα Ιαπωνικά το λες το τέτοιο, το Into the Spider-Verse, δεν λες? Insane ήταν, ρε. Ήταν insane. Έχεις δει Dark ηρέμησε, μπρο. Δεν έχει σημασία τι έγινε. Εντάξει. Λοιπόν, έχετε δει το Star Wars με ιαπωνική τέτοιο? Με ιαπωνική μεταγλώτηση Star Wars, τον Darth Vader να μιλάει ιαπωνικά. Παιδιά, ήταν ωραίο. Ειλικρινά σας λέω. Ο Darth Vader... Να σας βάλω να το δείτε. Θα σας βάλω να το δείτε τώρα. Ο Darth Vader μιλάει ιαπωνικά. Mysta, μαθαίνω ιαπωνικά στο Duolingo και εγώ, ρε, πρέπει να συνεχίσω γαμώτο. Το έχω παρατήσει, ρε. Και είχα φτάσει σε καλό επίπεδο και τώρα τα παράτησα και τα ξέχασα όλα, ρε φίλε. Θέλω να μάθω ιαπωνικά full, ρε. Και έχω και έφεση στις ξένες γλώσσες, μαθαίνω εύκολα. Η Σταυρίνα ξέφυγε πάρα πολύ. Τι έκανε η Σταυρίνα, ρε? Τι έκανε η Σταυρίνα? Να το. Όχι, δεν ήταν αυτό. Αυτό ήταν. Αυτό ήταν.
Ευχαριστώ, Χατούλης. Γεια σου, φίλε. Έτσι. Όχι ρε, δεν ήταν αυτό, δεν είναι ωραία. Είχα δει ένα στο TikTok ρε που δεν το βρίσκω τώρα. Anyway, αυτά δεν μ' άρεσαν εμένα, αυτά λίγο weird ήταν. Προσπαθούσα να ανέβω πάνω στο chat με το touchpad στο laptop και μου λέει Σταυρίνα βάλε 2 δάχτυλα και άρχισε να βγαίνεις προς τα πάνω και να τρίβεις λίγο με κυκλή. Α, έχετε ξεφύγεις εκεί. Τι γίνεται εκεί πέρα. Συγγνώμη, αλλά δεν μου αρέσει ούτε εμένα. Όχι, αυτό δεν ήταν αυτό. Είχα δει ένα στο TikTok που ήταν. Αυτό δεν ήταν ωραίο. Σταυρίνα, τι έγινε, Σταυρίνα. Σταυρίνα, χόρνη jail. Ουμάι! Sorry, ξέφυγε. Δεν πειράζει. Όλα καλά. Σήμερα αυτό ήταν το πιο light. Α, είστε βρωμιάριδες, οκ. Όπα, η Μαρία ξεκίνησε τις φωτογραφικές μου. Άλεξ, με έκανε να νιώσω τέρμα άβολα. Πώς τα κατάφερε. Άμα έκανες να νιώσει την κουτσουρού άβορα, βραβείο στη Σταυρίνα. Πάω να τη φασώσω τώρα. Τι είπε. Μαρία, φωτογραφίες τώρα. Χθες ήταν πιο χώρη, νομίζω. Ναι. Τι είπε. Λοιπόν, ποιο θα κάνουμε raid. Άρα. Για να δούμε ποιος είναι live. Demi Gamers. Να κάνουμε Demi Gamers raid. Σύνεστε. Θέλετε να κάνουμε λίγο τσατάκι ακόμα. Demi Gamers. Έλα σπίτι μου raid. Τι είπα. Θες να έρθουμε όλοι μαζί σπίτι σου. 40 πόσα άτομα είστε, 45 άτομα να έρθουμε σπίτι σου. Θέλετε λίγο τσατάκι. Βλέπω Demi Gamers ταυτόχρονα. Έλα ρε Παντελή. Θεούλη. Μπράβο φίλε. Όλοι καλή χωράτε. Πού θα μας χωρέσει ρε μπρο. Θα μας χωρέσει σπίτι σου. 50 άτομα κάνουμε super party ξεκάθαρα. Και μετά θα πάμε στην κλούβα. Αλλά θα είμαστε όλοι μαζί στην κλούβα. Ναι. Δύσκολα είναι τα Ιαπωνικά. Τα Ιαπωνικά είναι full δύσκολα. Είναι insane δύσκολα. Πάμε σπίτι του Γιωσεμάιτη. Έτσι. Τουλάχιστον έμαθα να βάζω δάχτυλα. Οι οδηγίες ήταν σαφές από τη Σταυρίνα. Θα έχουμε και DJ Hokage. Ζήσει, έτσι, DJ Hokage. Θα σας παίξω μουσική. Είναι πιο δύσκολα από ελληνικά. Εννοείται είναι πιο δύσκολα από ελληνικά. Όσο πάει χειροτερεύει. Έρχομαι. Πού πας? Όσο πάει χειροτερεύει η κατάσταση. Κάτσε λίγο να τεντωθώ λίγο. Πάω να φασώσω με το chat. Mysta, δείξε ρόγα. Τώρα, να δείξω ρόγα. Θες να δείξω ρόγα? Όχι. Θα μας διώξουν. Μην είσαι χόρνη, φάει μια κόρνη. Μόνο σε σένα, κουτσουρού. Το γελάς έχει Αθήνα, θα σε έβαζα να κάνεις event μια φορά το μήνα. Φίλε, είμαι ακριβώς. Είμαι ακριβώς, bro. Είμαι ακριβώς. My time is valuable, bro. Θα τα βγάζαμε ρε, επιστροφή στην επένδυση. Τότε εντάξει μέσα. Τότε μέσα ρε bro. Κοίταξε, μπορεί να κλείνουμε δουλειές και να έρχομαι μια φορά το μήνα κάτω Αθήνα ρε. 7 ώρες stream. 7 ώρες stream. Ναι, παλιά κάναμε και 8 και 12 και 20 ώρες. 18 ώρες. Αλλά τώρα έτσι χαλαρό 7 ώρες stream έτσι. Θα πρέπει να βάζεις πολύ ώρα. Ρε, τι κάνετε εσύ εκεί? Αντίχε σου μωρή. 7 ώρες αυτά είναι, θα κολλάμε και end σήμερα. Ναι ρε φίλε. Μικρό stream σήμερα. Ναι, πολύ μικρό. Τι να πω. 7 ώρες μικρό. Λοιπόν παιδιά, φύγαμε.
Πάμε να ρεϊντάρουμε. Σας θέλω αύριο δυνατούς. Ωραία, θα ανοίξω 6. Αν τελειώσω το βίντεο νωρίτερα, θα ανοίξω και νωρίτερα. Θα σας γράψω στο Discord και θα ανεβάσω Instagram story. Εσύ το άρχισες, γιατί μην συνεχίσω ρε κοπέλα μου. Τι... οκ. Μαλάκα, οι κουτσουρίες θα βρει να βάζουν δάχτυλα μέσα στην άλλη. Ναι, κάτι για το touchpad του laptop λένε, Μαρία, μην τους παρεξηγείς. Καληνύχτες, Mysta, καληνύχτα Faith μου, καληνύχτα. Καλό βράδυ ψυχόρες. Λοιπόν, περιμένετε λίγο ρε, να κάνουμε rate στους Demi Gamers. Πάμε να κάνουμε rate στους Demi Gamers και θα σας στέλνω αύριο δυνατούς, γιατί αύριο θα έχουμε δυνατό ending και θα έχουμε και ανάλυση και μετά θα κάνουμε και λίγο τσατάκι. Θα κάνουμε και λίγο τσατάκι αύριο. Όχι, μετά θα δούμε ταινία. Φύγαμε Demi Gamers, παιδιά. Παίζουν τέτοιο, Resident Evil 4 κιόλας. Ωραίο παιχνίδι παίζουν τα παιδιά. Start Rate. Λοιπόν, παιδιά μου, ευχαριστώ πολύ ψυχούλες μου όμορφες. YouTube, ελάτε κι εσείς. Τα φιλιά μου, σας αγαπώ, σας ευχαριστώ για τη στήριξη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μην ξεχνάτε την άλλη εβδομάδα Final Fantasy Rebirth, όποιος δεν θα είναι αύριο. Μετά έχουμε το γενεθλίο stream. Στα γενέθλιά μου θα το περάσω μαζί σας. Ευχαριστώ για τα πάντα. Να είστε καλά. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Τα λέμε στους Demi Gamers. Game on, όπως πάντα. I love you guys. Καλό βράδυ ψυχούλες μου. Bye bye. Έτσι γίνεται τα πάντα, εξελίσσεις με ελικόπτερο.